Καλημέρα. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε που θα υπάρχετε στο θέμα μας σήμερα. Μαζευτήκαμε για να μιλήσουμε για την δύναμη της νοημοσύνης και της καινοτομίας με έμφαση στα επαγγέλματα υγείας. Και έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας την Βρυτάνισσα, του Πανεπιστημίου Αιγαίου, καθηγήτρια Ηλεκτρονικής Υγείας. Έως πριν λίγο. Ναι, έως πολύ πρόσφατα. Την επιστημονική συνεργάτη με την ταυτότητα μας, την κυρία Αγγέλα Μαθήτα, στο πεδίο της έρευνας στην νοημοσύνη και στην αναδύοντα της τεχνολογίας. Τον κύριο Νικόλαο Ράφτη, αναπληρωτικά του Πανεπιστημίου, στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου, εκείνος θα μας συνοδεύσει στην κουβέντα. Και τον κύριο Σταύρο Κουτόπη, CPO και κεφαλής έρευνας της Computer Solutions. Οπότε... Και τον κύριο Σταύρο Κουτικάλη, ναι, υποψήφιο διδάκτορα του Πανεπιστημίου Αιγαίου στο Πνευματικό Τέχνο. Είμαι εδώ με την Ευρωπαϊκή. Και είμαι και στο δεύτερο της πολιτικής δήλωσης. Οπότε σήμερα θα μιλήσουμε για την τεχνητή νοημοσύνη και πώς αυτή μπορεί να συμβάλλει ή τι προκλήσεις έχουμε στα επαγγέλματα υγείας. Άρα, κύριε Βιλάκη, τι θα πούμε σήμερα? Κοιτάξτε, νομίζω το πιο σημαντικό είναι να θέσουμε κάπου στη βασική προβληματική του πώς οι νέες τεχνολογίες, η παραγόμενη γνώση, που είναι πάρα πολύ καινοτόμα, στην πραγματικότητα έχει τη δυνατότητα να περάσει στην πραγματική οικονομία, στην πραγματική παραγωγή, στις πραγματικές υπηρεσίες. Γνωρίζουμε όλοι ότι έχουμε το σύστημα τυπικής εκπαίδευσης που φτάνει μέχρι τα πανεπιστήμια σε όλες τις βαθμίδες, αλλά ταυτόχρονα γνωρίζουμε από όλες τις έρευνες μας ότι τα εκπαιδευτικά συστήματα μπορούν να επικαιροποιούν τη γνώση που παρέχουν μέχρι σε ενός σημείου, ενώ αυτή στην πραγματική εξέλιξη της τεχνολογίας και της επιστήμης τρέχει σε πώς που άρα είναι σημαντικό να περνάμε τη γνώση, την πλέον επίκαιρη, η οποία παράγεται τόσο από τους δημόσιους φορείς, κυρίως τα πανεπιστήμια και ερευνητικά κέντρα, αλλά και από τις εταιρείες που πάνε παράγοντα, να την περνάμε στην πραγματική καθημερινή πράξη και εμείς προκειμένου στον χώρο της υγείας. Οπότε, η όλη πολιτική της Ευρωπαϊκής Επιτροπής που αναγνωρίζει αυτή την προβληματική και έχει ένα τεράστιο εύρος ενεργειών προς την κατεύθυνση του upskilling και reskilling, ακριβώς εστιάζει στο πώς πρέπει είτε αυτούς οι οποίοι βρίσκονται ήδη μέσα στην αγορά, μέσα στην οικονομία, μέσα στην παραγωγή, μέσα στον χώρο των υπηρεσιών, είτε αυτοί οι οποίοι έχουν ολοκληρώσει τις σπουδές τους, αλλά πάνε αυτά και εργάζονται στον χώρο, αλλά πρέπει να συνεχίσουν να εισαγάγουν όλες αυτές τις νέες τεχνολογίες και νέες καινοτομίες που παράγονται στην καθημερινή πράξη σε ένα ευρύτερο σκέλος. Εξού και όλη αυτή η ευρωπαϊκή πολιτική. Στην Ελλάδα, μέσα από πολλές μεταρρυθμίσεις που έχουν γίνει πρόσφατα, έχουν δημιουργηθεί και στα πανεπιστήμια πλέον ένα πολύ σημαντικό στοιχείο, δομές διαβίου μάθησης που παράγουν και αναπαράγουν και στην πραγματικότητα διαχέουν εργαλεία διάχυσης της νέας γνώσης που παράγεται και βοηθούν δίπλα μας και με τον τομέα να επιτελέσουν αυτό το upskilling και reskilling. Όπως θα δούμε και στη συνέχεια, η δική μας ερευνητική ομάδα από τη μία πλευρά δουλεύει στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου τις νέες τεχνολογίες και την αξιοποίησή τους στην εκπαίδευση και την κατάρτιση και με ιδιαίτερη έμφαση στον χώρο της υγείας. Γιατί στον χώρο της υγείας, γιατί είναι από τους τομείς όπου οι τεχνολογίες, ξεκινώντας από τη βιοτεχνολογία μέχρι και την τελευταία εφαρμογή που γίνεται με καινούργια εργαλεία, με καινούργιες πρακτικές, με καινούργιες παρεμβατικές διαδικασίες, είναι αυτές οι οποίες χρειάζονται μια συνεχή επικαιροποίηση. Χρειάζονται συνέχεια να εκπαιδεύουμε και δεν μπορείς πλέον αυτού του είδους την εκπαίδευση να την κάνεις σε ένα σεμιναριακό χώρο σαν αυτόν. Εγώ μιλάω, εσείς ακούτε, άντε και κάνουμε έναν διάλογο. Πρέπει πραγματικά να εμπνευστείς και να εκπαιδευτείς
στη χρήση αυτών των τεχνολογιών και πριν από αυτό στην αξιοποίησή τους, γιατί οι περισσότεροι και οι περισσότερες δεν γνωρίζουν, ακόμα και στον χώρο της υγείας, σήμερα σε μαζική πλέον φάση, πώς να τις αξιοποιήσουν. Οπότε νομίζω ότι είναι ένα σημαντικό θέμα, το οποίο συνδέει τις πραγματικές εξελίξεις και τις φέρνει σε αυτούς που χρειάζονται να τις αξιοποιήσουν. Και βέβαια πάντα όχι μόνο αυτοί που δουλεύουν στον χώρο της υγείας, αλλά τους τελικούς αποδέκτες των υπηρεσιών υγείας, και βέβαια και τον ευρύτερο οικογενειακό και υλικό κύκλο των ανθρώπων που χρειάζονται τις όποιες σχετικές συμβουλές, παρεμβάσεις από τη διάγνωση μέχρι και την τελική αποθεραπεία. Οπότε πολλά μπορώ να σας πω, αλλά να πάμε σε μια δομημένη παρουσίαση. Είδαμε πώς συνδέεται η διαβίου μάθηση και πολύ σημαντικό που μάθει αυτό. Γιατί όλη αυτή την πορεία, όλο αυτό το ταξίδι, ειδικά στα προβλήματα υγείας, πρέπει να το βλέπουμε πολύ δομημένα, πολύ προσεκτικά, για να μπορέσουμε να έχουμε τα αποτελέσματα που θέλουμε κατευθείαν στο πεδίο και στους ανθρώπους και την κοινωνία. Θέλει να προσθέσω κάτι οι συνεργάτες, ο κύριος Δράτης. Προσεπήρωσαν όσα υπόθηκαν από την κυρία Βιτσιλάκη, από την πρώην υπηρετάνηση και καθηγήτρια μου, είναι ότι αυτό ακριβώς που αναφέρθηκε, το σημείο δηλαδή ότι μας ενδιαφέρει η ανάπτυξη του συστήματος, ολόκληρου του συστήματος και όχι μεμονωμένος οργανωσιακών δομών. Δηλαδή, να σας πω ένα παράδειγμα, στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση έχουμε 15.000 στελέχη. Μας ενδιαφέρουν αυτά τα στελέχη, οι διοικητικοί μας δηλαδή, αυτά τα στελέχη να αναπτύξουμε ένα 5%, δεν θα έχει νόημα. Μας ενδιαφέρει η ανάπτυξη του συστήματος. Δηλαδή, αυτό το reskilling και το upskilling θα πρέπει να γίνει αξιοποιήσιμο εργαλείο στον καθένα και στην καθεμιά. Προς μεταφορά στους χώρους της υγείας. Δηλαδή, τι θα ήταν εάν π.χ. το Πανεπιστημιακό της Λάρισσας είχε μια άρεστη υποδομή σε αυτή τη διαδικασία, ενώ τα άλλα τα νοσοκομεία όχι. Γι' αυτό αναφέρομαι σε μια ολική διαδικασία στην ανάπτυξη του συστήματος. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Ο κ. Μητών που συνδυάζεται τα δύο, το ίδιο συμμετέχουμε. Ξέρω ότι συνδέεται και με το ακαδημαϊκά ιδρύματα και στο πεδίο της έρευνας, αλλά και με το ευρωπαϊκό κομμάτι ως μέλος μιας εταιρείας η οποία ασχολείται στο πεδίο, οπότε και η ηλεκτρική. Χτίζοντας πάνω σε αυτά που υπόθηκαν, εγώ εισαγωγικά θα ήθελα να πω το εξής. Συνήθως όταν βλέπουμε την τεχνητή νοημοσύνη, όταν γίνεται κουβέντα για την τεχνητή νοημοσύνη, ειδικά σε εποχές chat GPT, όπως διάγουμε τώρα, η συζήτηση περιστρέφεται γύρω από το μοντέλο καθ' αυτό, τον αλγόριθμο. Και μερικές φορές όταν διεξάγεται αυτή η συζήτηση, παραβλέπουμε το ότι το μοντέλο είναι ένα από τα συστατικά της όλης διαδικασίας. Αν θέλουμε να πούμε ότι ο στόχος μας είναι καλύτερη φροντίδα βασισμένη σε μηχανική μάθηση και τεχνητή νοημοσύνη, το μοντέλο είναι ένα τα κομμάτια. Σημαντικό μεν, αλλά ένα τα κομμάτια και υπάρχουν μια σειρά προϋποθέσεων για τις οποίες δεν γίνεται πάρα πολύ κουβέντα και μία από τις πολύ σημαντικές προϋποθέσεις είναι το ανθρώπινο δυναμικό και οι δεξιότητες του. Ο γιατρός, θα δώσω μόνο ένα παράδειγμα, γιατί αυτό διαπερνά όλες τις ειδικότητες και όλους όσους εμπλέκονται. Αλλά παραδείγματος χάρη, για να μπορέσει αυτή η διαδικασία να πάει μπροστά και να φτάσουμε από το όραμα στην πράξη, θα πρέπει παραδείγματος χάρη οι γιατροί να ξέρουν, να γνωρίζουν αρκετά καλά, αν όχι να φτιάχνουν το μοντέλο, δεν θα τους το ζητήσει κανείς, θα πρέπει να γνωρίζουν καλά ποιες είναι οι δυνατότητες της τεχνολογίας που καλούνται να υπηρετήσουν ή να συνυπηρετήσουν, εν πάση περιπτώσει. Ποιες είναι οι δυνατότητες και ποιοι είναι οι περιορισμοί και πώς τα ερευνητικά τους ερωτήματα μπορούν να μετασχηματιστούν με τρόπο ώστε να δοθούν λύσεις μέσα από αυτές τις διαδικασίες. Άρα, λοιπόν, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να γίνει μια κουβέντα που συνδέει το όραμα της τεχνητής νοημοσύνης στην υγεία με την ανάπτυξη των δεξιοτήτων των ανθρώπων και όσο χρειαζόμαστε μοντέλα, άλλο τόσο χρειαζόμαστε διαδικασίες που να εκπαιδεύουν τους ανθρώπους που εμπλέκονται σε αυτό το σύστημα για να μπορούν να βοηθήσουν και να διαχειριστούν τα αποτελέσματα αυτών των τεχνολογιών. Αυτά έτσι εισαγωγή. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Από ό,τι θα ακούσουμε, έχει μπει η κουβέντα σε μεγάλο βάθος. Δεν είναι αρκετά γνωστό ίσως
το κοινό, αλλά αρκετοί άνθρωποι ασχολούνται με αυτό το πεδίο. Από την εκπαίδευση του ιδίου μάθηση μέχρι και του συλλογισμικού, μέχρι και ακόμα και σε συσκευές που μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε διάφορα παιδιά και σε διάφορες καταστάσεις. Αλλά δεν θα κάνουμε κουβέντα μόνο εμείς. Θα δώσουμε και εσάς το λόγο, εργαστήριο εδώ, να σας ακούσουμε. Αλλά πρώτα να δούμε, γιατί η εικόνα είναι δυσλέξιμη. Οπότε να δώσουμε το λόγο στην Ηλώνα να μας πει, να μας δείξει μάλλον πράγματα για να πάρουμε έτσι μια εικόνα καλύτερη. Καλημέρα και από μένα. Να συμπληρώσω σε αυτά που πολύ όμορφα ακούστηκαν πριν, ότι το θέλουμε πάρα πολύ οι γιατροί και όλοι όσοι εμπλέκονται στα επαγγέλματα υγείας να γνωρίζουν ακριβώς, να έχουν μια εικόνα για το τι μπορούν, τι δύναται να κάνουν με αυτές τις τεχνολογίες και το τι επιλογές είναι διαθέσιμες αυτή τη στιγμή να διαχειριστούν. Οπότε αυτός είναι ο ρόλος μας εδώ και εμάς σήμερα και συνολικά θεωρώ του συγκεκριμένου event, του InnoHealth. Και αυτό θέλουμε να αναδείξουμε και εμείς μέσα από τους σταθμούς του δικού μας ταξιδιού στην ομιλία μας σήμερα. Στο πρώτο μας σταθμό, λοιπόν, σε αυτό το ταξίδι, είναι σημαντικό να ξεκαθαρίσουμε δύο βασικά ερωτήματα σχετικά με τις αναδυόμενες τεχνολογίες και την τεχνητή νοημοσύνη. Το πρώτο βασικό ερώτημα είναι περί τίνος πρόκειται, τι είναι αυτή η τεχνολογία την οποία όλοι αναφερόμαστε, και προφανώς γιατί εμείς πρέπει να την γνωρίζουμε. Γιατί δηλαδή μιλάμε όλοι για την τεχνητή νοημοσύνη και πρέπει να γνωρίζουμε περί τίνος πρόκειται. Όσον αφορά το πρώτο μας ερώτημα στο τι είναι λοιπόν αυτή η τεχνολογία, πρόκειται για μια τεχνολογία όπου είναι περισσότερο, ενισχύεται λοιπόν η αλληλεπίδραση των ανθρώπων και των μηχανών και η κατάσταση αυτή παραμένει μεταβλητή ως προς την τεχνολογία καθ' αυτή, αλλά και ως προς θέματα άλλα που παρεμβάλλουν γύρω από αυτή, όπως θέματα νομικά, οικονομικά, θεσμικά κλπ. Λόγω της καινοτομίας αυτής της τεχνολογίας προφανώς. Δεν έχει σταθεροποιηθεί πολλά θέματα γύρω από αυτή. Σε ό,τι αφορά τις τεχνολογίες, ποιες είναι αυτές τις τεχνολογίες, γιατί σίγουρα δεν μιλάμε για μια μεμονωμένη τεχνολογία, την τεχνητή νοημοσύνη, αλλά μιλάμε για ένα σύνολο αναδυόμενων τεχνολογιών. Ενδεχομένως να έχετε ακούσει πολλές από αυτές, το Internet of Things, που αφορά τη διασύνδεση των τεχνολογιών μεταξύ τους, τα drone, 3D printing, επαυξημένη μεικτή και εικονική πραγματικότητα κλπ. Ορισμένες από αυτές, ειδικότερα την τελευταία διετία και μετά τον COVID, έχουν γίνει πάρα πολύ δημοφιλείς. Και τέλος, ως προς την τεχνητή νοημοσύνη καθ' αυτή, ειδικότερα τώρα που αναφερόμαστε και στο ChatGPT που όλοι έχουμε ακούσει και γνωρίζουμε, πρόκειται ουσιαστικά για τις μηχανές που μαθαίνουν συνεχώς και εκείνες από εμάς, δεν είναι δηλαδή δομημένες εξ αρχής και λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο, αλλά με την ανατροποδότηση που λαμβάνουν από εμάς, συνεχίζουν να μαθαίνουν και με βάση αυτά λαμβάνουν κάποιες αποφάσεις για την επίλυση προβλημάτων. Πάμε στο δεύτερο ερώτημα τώρα. Γιατί πρέπει εμείς να ξέρουμε για αυτές τις τεχνολογίες? Τα νούμερα, όπως θα δείτε, μιλούν από μόνα τους για τις συγκεκριμένες τεχνολογίες. Περισσότερο από το 56% λοιπόν των επιχειρήσεων αυτή τη στιγμή βλέπουν τις αναδυόμενες τεχνολογίες ως μια ευκαιρία για το τώρα και για το μέλλον τους. Επειδή ο αντίκτυπος αυτών των τεχνολογιών σε όλους τους τομείς φαίνεται ότι είναι πολύ σημαντικός, ανεξαρτήτως δηλαδή τομέα, φαίνεται ότι επηρεάζουν πολλές διαδικασίες στην καθημερινότητά τους και στο αποτέλεσμα που θέλει να παρέχει ο καθένας. Και αν ρίξουμε μια γρήγορη ματιά από το 2019 μέχρι σήμερα, όπως μπορείτε να δείτε, στην αξιοποίηση των αναδυόμενων τεχνολογιών έχουν αυξηθεί περισσότερο από 90% η αξιοποίηση των αναδυόμενων τεχνολογιών στην καθημερινότητα των εταιριών. Προφανώς ο τομέας της πληροφορικής είναι περισσότερο και όπως μπορείτε να δείτε και στον τομέα της υγείας, που μας ενδιαφέρει πολύ περισσότερο, ξεπερνά το 60%, που είναι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό για την τελευταία διετία, έτσι. Αφού λύσαμε τις πιο βασικές απορίες του πρώτου σταθμού, πάμε να δούμε το δεύτερο σταθμό του ταξιδιού μας, το πώς αυτή η καινοτομία και οι τεχνολογίες μπορούν να επηρεάσουν τα επαγγέλματα υγείας, που είναι το ουσιαστικό θέμα στο οποίο επικεντρωνόμαστε.
Να πούμε λοιπόν ότι μιλάμε για το σύνολο των φάσεων ενός ασθενούς, ξεκινώντας από τη διάγνωση, έτσι, την προσωποποιημένη θεραπεία που μπορεί να προταθεί στον ασθενή και να λάβει από τον γιατρό του, την παρακολούθησή του, η οποία μπορεί να περιλαμβάνει και την εξ αποστάσεως παρακολούθηση και όχι μόνο τη διαζώσεις, τη διαδικασία του ενός χειρουργείου καθ' αυτού και σίγουρα και την τελευταία φάση που είναι η φαρμακευτική αγωγή, την οποία μπορεί να λάβει ένας ασθενής. Και φυσικά μιλάμε όχι μόνο για τον ασθενή καθ' αυτό, αλλά και το περίγυρο του ασθενού, δηλαδή το περιβάλλον του, την οικογένεια, τους δικούς του ανθρώπους, τους φροντιστές που μπορεί να περιλαμβάνονται στο περιβάλλον του. Και εδώ μπορείτε να δείτε τη μοιρασιά που έχει αυτή τη στιγμή η αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης και των αναδυόμενων τεχνολογιών στον τομέα της υγείας. Όπως μπορείτε να διακρίνετε, η σύνδεση των μηχανημάτων, η διάγνωση και οι κλινικές δοκιμές βρίσκονται στο επίκεντρο αυτή τη στιγμή της ανάγκης των τεχνολογιών στην υγεία, και η ρομποτική στα χειρουργεία έχει να αναδείξει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι στην αγορά. Πώς όμως, θα σας έχουμε ετοιμάσει ένα πολύ μικρό βιντεάκι που μπορείτε να δείτε, πώς η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί τελικά να είναι μια ίσως επαυξημένη νοημοσύνη. Just follows from it's going to use everything from physicians and like about how I use smarter workup and diagnosis. But I figure out a physician you might have, if it's whether it's cost effective and given how they distance we have, this diagnosis we do, big a problem that just things start AI or IA, with the impact of policy. It'll be something you have embedded in all your smart devices and it'll help track your health. If you would have powered them as a consumer application, your drug health event, that as far as you like that, with constant medical attendance, you can access the API one of the particle device that you've done marketing with, that's and I think you know the everything shifts healthcare for practice of medicine, science, medicine. So a lot of surgery, all these science fiction. It's like into a surgical and advanced surgical robots for a decade to require on the surgery the procedure to be demonstrated that academic across the planet. We're like we have used like pitching sensors. In some cases, for some of these robots, they have become semi-autonomous. These Το βασικό στοιχείο αυτού του βίντεο που παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή είναι ότι δεν μιλάμε για μια αντικατάσταση των γιατρών ή του οποιοδήποτε επαγγέλματος από την τεχνολογία καθ' αυτή. Άρα η τεχνητή νοημοσύνη ουσιαστικά έρχεται να επαυξήσει και να ενισχύσει τις δυνατότητες, τις δεξιότητες, τις γνώσεις τις οποίες διαθέτουμε αυτή τη στιγμή και προσπαθούμε να τις εφαρμόσουμε στην καθημερινότητα στα διάφορα επαγγέλματα για τα οποία συζητάμε. Οπότε βλέπετε και τον γιατρό να αξιοποιεί, όπως αντίστοιχα και εμείς για τον εκπαιδευτικό που μιλούσαμε πριν, να αξιοποιεί την τεχνολογία σαν εργαλείο στην καθημερινότητά του, ώστε να βελτιώσει μια δραστηριότητα που κάνει και όχι να αντικαταστήσει κάτι με την τεχνολογία καθ' αυτή. Και ένα τελευταίο κομμάτι, το οποίο μπορείτε να δείτε εδώ για να δώσουμε και την βάση και στον κύριο Πιτόγλου στη συνέχεια, είναι η διασύνδεση του artificial intelligence στην υγεία και ο λόγος για τον οποίο πρέπει πλέον να μιλάμε για reskilling, upskilling, εκπαίδευση, κατάρτιση πάνω σε αυτές τις τεχνολογίες. Γιατί χωρίς αυτό το skilling και upskilling δεν μπορεί να γίνει ομαλά η ενσωμάτωση αυτών των τεχνολογιών μέσα σε αυτές τις διαδικασίες. Και διευρυμένα, όπως είπε και ο κύριος Ραβασχρής, οριζόντια σε όλους τους τομείς και ώστε όλοι να μπορούν να έχουν τη γνώση και να μπορούν να φτάσουν σε ένα επίπεδο αξιοποίησης ανεξαρτήτως υπόβαθμης.
τεχνολογικού υπόβλητου. Information for our own diagnosis. However, special skills are required to be able to deal with it in a reflective manner. In summary, these two aspects are particularly important. On the one hand, AI systems must be trained with as much data as possible in order to deliver reliable results. On the other hand, doctors need additional skills to be able to make better decisions in the interest of the patient, supported by AI. In this way, the potential of artificial intelligence for medicine can be used in a reflective and competent manner. See you on the AI campus. Ο δεύτερος λοιπόν αυτός άξονας, που είναι η εκπαίδευση, μας δίνει και την πάσα για την επόμενη παρουσίαση. Ευχαριστούμε πολύ, Λόνα. Θέλει αυτό που είδαμε πριν είναι ουσιαστικά στην πράξη να το δούμε το απόγευμα στο plenary που θα έχουμε από τη Microsoft που θα μας παρουσιάζουν 24 ώρες έρευνα. Άρα είναι πραγματικά είναι και σε μεγάλη κλίμακα. Και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε τι αντίκτυπο θα έχει. Το ακριβώς το πλακό. Χθες είχαμε μια συνάντηση με τα παιδιά που συμμετείχαν πίσω από αυτό το project, οπότε θα το δείτε πώς εφαρμόζεται και στην πράξη. Αυτό που θέλω να πω πριν δώσουμε το λόγο είναι ότι η Ελλάδα και τα ελληνικά ιδρύματα, αλλά και οι ελληνικές εταιρείες δεν είναι μακριά από αυτό. Έχουμε δει πάρα πολύ ωραία πράγματα. Ίσως δεν είναι πολύ γνωστά, γιατί ακόμα δεν έχει πάει αυτή η πληροφορία, αυτή η διάχυση σε πιο ευρύ κοινό. Αλλά γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ, γι' αυτό είναι που κάνουμε τη συνεργασία μεταξύ των ιδρυμάτων της αγοράς και των εταιριών και θέλουμε να έχουμε όλα αυτά πιο κοντά για να μπορέσει για αυτό το αποτέλεσμα, αυτός ο αρχηγός να πάει, όπως ανέφερε η κυρία Φλέκη, περισσότερο στην κοινωνία. Δηλαδή, εκεί πέρα που πρέπει να πάει για να μπορέσουμε να δούμε αυτές τις λύσεις που χρειαζόμαστε. Οπότε, κύριε Ντόμου, πείτε μας εσείς πώς θα εφαρμόσετε αυτό και στο πεδίο και με το ενδιαφέρον. Καταρχάς, να ευχαριστήσω τους συναδέλφους στο Πανεπιστήμιο Αιγείου που με δεχτήκαν μέσα στην ομάδα τους να παρουσιάσω μαζί τους. Όφιλα να το πω. Επίσης, είναι εξαιρετικά δύσκολο να βάλει κανείς μέσα σε μια πολύ μικρή παρουσίαση όλο το όραμα και αυτό που είδαμε στο πρώτο μέρος της παρουσίασης νομίζω ήταν μια πολύ πλήρης απεικόνιση του πού είναι αυτό το οποίο θέλουμε να φτάσουμε και φαντάζομαι στις διαδικασίες του InnoHealth φέτος θα γίνει εξαιρετικά ξεκάθαρο πού είναι ο πύχης και πού θέλουμε να φτάσουμε. Βέβαια, κάθε φορά θα μου επιτρέψετε να σηκωθώ για δύο λόγους. Ένα, γιατί θέλω να δείξω. Και το δεύτερο, γιατί δεν είναι υπουργό, είμαι στο παράδειγμα. Έχοντας λοιπόν κατανοήσει πού είναι ο πύχης και ποιος είναι ο στόχος που θέλουμε να πετύχουμε, και φυσικά οι περισσότεροι άνθρωποι γνωρίζοντας το που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή και το δέλτα που υπάρχει μεταξύ των δύο καταστάσεων, μπαίνει πάντα το ερώτημα του μετασχηματισμού. Το ερώτημα του μετασχηματισμού από εδώ που είμαστε σήμερα, εκεί που θέλουμε να φτάσουμε. Και συνήθως τα ερωτήματα του μετασχηματισμού αναλύονται σε τρεις βασικές ερωτήσεις. Τι, ποιος και πώς. Και έτσι είναι δομημένη αυτή η διαφάνεια. Τι, ποιος και πώς. Και τα γενικότερα ερωτήματα μετασχηματισμού αναλύονται από πάνω προς τα κάτω και λύνονται από κάτω προς τα πάνω. Έτσι λοιπόν, όταν ρωτάμε τι, πρέπει να έχουμε το όραμα και τις δεξιότητες, και εδώ πολλά ή όλοι οι προηγούμενοι κουβέντα που κάνουμε εισαγωγική, πρέπει να έχουμε το όραμα και τις δεξιότητες, ούτως ώστε να ξέρουμε ποια είναι η τεχνολογία, να ξέρουμε ποιες είναι οι δυνατότητες και οι περιορισμοί και να μπορούμε να διατυπώσουμε τα ερευνητικά μας ερωτήματα κατά τρόπο ώστε να μπορούν να έχουν λύση μέσα από αυτές τις διαδικασίες. Και αφού γίνει αυτό, σχεδιάζουμε τη λύση, την αναπτύσσουμε και μετά τη θέτουμε σε παραγωγή. Στο πρώτο κομμάτι είναι μια συνέργεια μεταξύ του ιατρικού προσωπικού, το οποίο οπωσδήποτε είναι το προσωπικό κλειδί, το οποίο πρέπει να αναπτύξει δεξιότητες, ώστε να μπορεί να μας βοηθήσει εμάς τους τεχνικούς να αναπτύσσουμε τα ερευνητικά ερωτήματα με τρόπο που να βοηθάνε την καθημερινή κλινική πράξη. Και βέβαια χρειάζεται μια ομάδα multidisciplinary, πολυεπιστημονική, η οποία απαρτίζεται από μηχανικούς λογισμικού, από μηχανικούς δεδομένων,
από τους πληροφορικούς των νοσοκομείων, από μια σειρά από τεχνικό προσωπικό, το οποίο επίσης πρέπει να είναι σωστά εντεταγμένο σε αυτή τη διαδικασία, ώστε να αναλάβει την ανάπτυξη και τη χρήση και την καθημερινή τρέχει πράξη των αυτών των οποίων φτιάχνουν. Βέβαια, το μεγάλο ερώτημα και εκεί που θα καλύπτει η ανάλυση μας, και από εκεί που θα πρέπει να ξεκινήσουν και οι λύσεις μας, είναι το ερώτημα του πώς και προφανώς, εκτός από τα μοντέλα, για να φτάσουμε στα μοντέλα και για να μπορέσουμε αυτά τα μοντέλα να τα κάνουμε να λειτουργήσουν στην καθημερινή πράξη, χρειάζεται να υπάρχουν μια σειρά από υποδομές πάνω στις οποίες θα έχουμε θα αποδώσουν οι δεξιότητες των ανθρώπων και πάνω σε αυτές τις δεξιότητες, με αυτές τις δεξιότητες, θα επιτελεστεί όλο το έργο το οποίο πρέπει να κάνουμε. Αυτό που ήθελα να σας παρουσιάσω σήμερα σαν μια ερευνητική προσπάθεια στην κατεύθυνση της λύσης του προβλήματος της υποδομής είναι το έργο Model Kit. Είναι ένα έργο το οποίο το υλοποιήσαμε στα πλαίσια του πρώτου ερευνού Καινοτόμα. Συνεργαστήκαμε πολύ Solutions, συνεργάστηκε με την Ηλεκτρονική Περιφέρεια εδώ στη Θεσσαλία, με το Μετσόβιο Πολυτεχνείο και με μια ακόμη εδώ λαρισαϊκή εταιρεία. Και με τον κύριο Καρπούση, ο Γιάννης ήταν ένας από τους ανθρώπους που συμμετείχαν σε αυτή την προσπάθεια. Η προσπάθεια μας ήταν να φτιάξουμε μία υποδομή η οποία θα αναλαμβάνει από άκρη εις άκρο την διαδικασία της ανάπτυξης και της διαχείρισης και της διάθεσης των μοντέλων της νοημοσύνης πάνω σε ιατρικά δεδομένα, ξεκινώντας από την μία άκρη που είναι η βάση δεδομένων των παραγωγικών συστημάτων των νοσοκομείων, φτάνοντας μέχρι την άλλη άκρη, η οποία είναι η διάθεση των αποτελεσματικών, των αλγορίθμων ή των αποτελέσματα αυτής της προσπάθειας και θα είναι στο μηνιακές αποτελέσματα της προσπάθειας σε όποιον καταναλωτή θέλει να τους χρησιμοποιήσει. Έτσι λοιπόν έχουμε μια σειρά από νοσοκομεία. Εδώ στη Θεσσαλία ξεκινήσαμε το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο της Λάρισας, το Ελληνικό Νοσοκομείο της Λάρισας, το Λιβάνιο και το νοσοκομείο του Βόλου, όπου τα δεδομένα με αυτοματοποιημένο τρόπο και περνώντας μέσα από μια ειδική και πολυεπίπεδη διαδικασία, γιατί όπως καλά γνωρίζετε, η καύσιμη ύλη των αλγορίθμων είναι τα δεδομένα. Αν δεν έχουμε δεδομένα, ή αν δεν έχουμε καλά δεδομένα, η προσπάθεια είναι οριακά μάτια. Έτσι λοιπόν, πρέπει να έχουμε μια υποδομή η οποία θα μπορεί με αποτελεσματικότητα, με ασφάλεια και λαμβάνοντας υπόψη όλα τα νομικά, εταιρικά, λειτουργικά και κανονιστικά πλαίσια τα οποία προστατεύουν τα δικαιώματα καθενός από τους πολίτες, των οποίων τα στοιχεία διακινούμε μέσα σε αυτή τη διαδικασία. Έτσι λοιπόν έχουμε ένα μηχανισμό ο οποίος μαζεύει τα δεδομένα, τα περνάει από ανωνυμοποίηση με βάση τα πλέον σύμφωνα στάνταρ της αγοράς και το κομμάτι της ανωνυμοποίησης ή το χρησιμοποιούμε σε μια σειρά από ευρωπαϊκά ορίζοντες και στο διόφρα που είναι για το κατοίκιο παχαίου συνδέου και στο παλιό ασθενή που είναι για την παιδική παραστατική, όπου μεταφέρονται data, έχουμε και ισχύ προς PPR, ως όφιλε, έχουμε αυτή τη διαδικασία που ανωνυμοποιεί τα δεδομένα. Έχουμε μια διαδικασία που για να μπορέσεις να πάρεις από πολλά διαφορετικά νοσοκομεία, πολλούς διαφορετικούς οργανισμούς, πρέπει με κάποιο τρόπο τα δεδομένα να είναι σημασιολογικά επίπεδα. Έτσι λοιπόν χρησιμοποιούμε φάρια του HL7 για να ομογενοποιούμε όλα τα δεδομένα. Επιτέλους κάνουμε και μια ποιοτική εκτίμηση των δεδομένων και ανακαταξίνηση, ώστε να φτάσουμε όλα αυτά τα δεδομένα με ενιαίο, ενοποιημένο και ανωνυμοποιημένο τρόπο σε ένα κεντρικό ρεποζίτορι, όπου στο κεντρικό πλέον ρεποζίτορι δίνουμε τη δυνατότητα να υπάρχει ένα προγραμματιστικό περιβάλλον το οποίο χρησιμεύει να μπορεί να φτιάξει κανείς τους αλγορίθμους, αλλά και να επιτελέσει όλες τις υπόλοιπες διαδικασίες που χρειάζονται, ώστε αυτοί οι αλγόριθμοι να είναι, πρέπει να έχουν πλέον χαρακτηριστικά, πρέπει να είναι χρήσιμοι, πρέπει να είναι αξιόπιστοι και πρέπει να είναι δίκαιοι. Αυτά είναι τα τρία χαρακτηριστικά. Πρέπει να έχει ο αλγόριθμος για να μπορέσει να πει στην πράξη.
είναι εκεί που το μοντέλο σταματάει και τι χρειάζεται για να μπορέσει να πάει παραπέρα και να γίνει πραγματικά κλινικά χρήσιμο. Και έχοντας εκπαιδευμένους αλγόριθμους, έχουμε τη δυνατότητα μέσα από ένα σύστημα API να διατίθεται τα αποτελέσματα της διαδικασίας σε όποιον καταναλωτή έχει συνδεθεί με το σύστημα. Παρότι ήταν ένα έργο υποδομής, κάναμε και πολύ γρήγορα. Παρήχθησαν μια σειρά από δημοσιεύσεις όσον αφορά τις προσεγγίσεις τις οποίες ακολουθήσαμε. Δεν θα σας κουράσω με τα τεχνικά. Πάρα πολύ γρήγορα, παρότι το έργο ήταν ένα έργο υποδομών, και το παραδοτέο ήταν οι υποδομές, για να μπορέσουμε να δοκιμάσουμε ότι οι υποδομές αυτές λειτουργούν. Κάναμε μια σειρά από proof of concept αλγόριθμους, βασιζόμενοι, θέλοντας να πιάσουμε και το κομμάτι της μείωσης του κόστους και το κομμάτι της βελτίωσης της ποιότητας της παραχόμενης υπηρεσίας φροντίδας. Έτσι λοιπόν, φτιάξαμε έναν αλγόριθμο ο οποίος ασχολείται με τις επανεισαγωγές στο νοσοκομείο, υπολογίζει την πιθανότητα επανεισαγωγής των νοσοκομείων μέσα στις επόμενες 30 ημέρες. Είναι κάτι το οποίο είμαστε περήφανοι και σαν ερευνητική δουλειά η οποία έχει ξεκινήσει πριν από το Model, αλλά και σαν εφαρμοζόμενη δουλειά, σαν έρευνα πάνω στα δεδομένα που είχαμε τη δυνατότητα να συλλέξουμε από το Model. Αυτό είναι λοιπόν η πρώτη μας προσπάθεια. Καταφέραμε να έχουμε μια πολύ καλή και δεδομένων των συνθηκών και της φύσης των δεδομένων, μια πολύ καλή απόδοση στο μοντέλο. Το δοκιμάσαμε και με κλασικές στατιστικές μεθόδους και με ηλεκτρονικά δίκτυα, έχοντας επίσης καλά αποτελέσματα. Και το δεύτερο, που είναι πιο focus στην βελτίωση της παρεχόμενης υπηρεσίας, ήταν σε συνεργασία με το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, νομίζω. Ήταν μια εργασία η οποία ένα μοντέλο, ένας αλγόριθμος, ο οποίος υπολόγιζε την πιθανότητα εμφάνισης επιπλοκών σε ανθρώπους οι οποίοι εισάγονται με κεφαλικό επεισόδιο, χρησιμοποιώντας μόνο τα δεδομένα τα οποία παίρνει τον tape. Και εδώ είχαμε πολύ ενθαρρυντικά αποτελέσματα. Υπενθυμίζω ότι είναι proof of concept, άρα προφανώς υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης εδώ, για να μην σας κουράσω άλλο με αυτό. Εδώ είναι ο τρόπος με τον οποίο προσπαθήσαμε να το εφαρμόσουμε μέσα στο νοσοκομείο. Το νοσοκομείο, όταν λοιπόν έπαιρνε εξιτήριο ένας ασθενής, το σύστημα εκείνη τη στιγμή, πριν εκδώσει το εξιτήριο, του έδινε την εκτίμησή του για ποια είναι η πιθανότητα επανεισαγωγής μέσα στις επόμενες 30 μέρες. Προφανώς αυτό έχει μείνει εκεί. Και εδώ κλείνει να έχουμε τη δυνατότητα διαχείρισης εικόνας. Αυτό είναι ένα άλλο project. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Κλείνω λέγοντας, παίρνοντας αυτή την τελευταία διαφάνεια, για να φτάσει ο ιατρικός κόσμος να συμμετέχει ενεργά στη δημιουργία, αλλά ακόμα και αν δεν συμμετέχει ενεργά στη δημιουργία, να συμμετέχει ενεργά στη χρήση, να μπορεί να το καταλαβαίνει, να το χρησιμοποιεί και να το εμπιστεύεται, ή να ξέρει πότε να το εμπιστεύεται και πότε όχι. Αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο οι συνάδελφοι είναι πολύ πιο καταρτισμένοι από μένα. Αυτό που εγώ έχω να καταθέσω είναι ότι δουλεύουμε εμείς και πρέπει να δουλεύουμε στις υποδομές. Υπάρχει και πάρα πολύ δουλειά να γίνει όσον αφορά την εκπαίδευση όλου του εμπλεκόμενου κόσμου, όπως είπατε στην εισαγωγική μου παρατήρηση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Διευθυντή. Είδαμε λοιπόν στην πράξη κάποια αποτελέσματα που μπορεί να έχει μια ερευνητική προσπάθεια, αλλά και πώς αυτό μπορεί να βοηθήσει στον πραγματικό κόσμο του παιδείου, δηλαδή τους νοσηλευτές, τους γιατρούς. Αυτό που είναι σημαντικό για μας, για να μπορέσουμε να μεταφέρουμε όλα αυτά τα ποιοτικά, τα ερευνητικά που έχουν γίνει, όλες τις καλές προσπάθειες, όλα τα σημεία που πλάνουν την βελτίωση, να τα κατεβάσουμε λίγο και πίσω, στην εκπαίδευση, στην κατάρτιση και να μπορέσουμε αυτό συνέχεια να το μεταδώσουμε στους μελλοντικούς γιατρούς, μελλοντικούς νοσηλευτές, έτσι ώστε να καλύψουμε λίγο πιο γρήγορα με τη βοήθεια αυτών των ινοβασιών το κενό που έχουμε σε αυτό το πεδίο.
Δηλαδή να έχουμε λιγάκι πιο γρήγορη ανταπόκριση, να περνάμε από την έρευνα και την πιλωτική προσπάθεια και την ανάπτυξη στην εκπαίδευση και να δίνουμε πίσω αντιπροσωποδότηση στην πραγματική εργασία. Μπορεί να δούμε γρήγορα τους άλλους σταθμούς για να ολοκληρώσουμε και μετά να κάνουμε το παιχνίδι μας με την κουβέντα να μας ρωτήσετε και να ακολουθήσουμε εμείς και άλλοι την ανάπτυξη. Να συμπληρώσουμε εδώ μαζί με την κυρία Βιτσιλάκη το δικό μας ρόλο σε όλο αυτό το ταξίδι που έχουμε συζητήσει μέσω των προγραμμάτων διαβίου μάθησης και του έργου του EdTech Hub. Τι κάνουμε εμείς? Τι κάνουμε εμείς? Ξέρω κάποια πράγματα. Κοιτάξτε, εδώ μπορούμε να δούμε και να σκεφτούμε και με την πολύ σημαντική παρέμβαση υποδειγματική του κ. Τόβλου τον κύκλο που κάνει στην πραγματικότητα και πρέπει να κάνει η εκπαίδευση, φτάνοντας στο upskilling και reskilling με την αξιοποίηση των ευρωδιωγών τεχνικών. Βλέπουμε δηλαδή ότι ένας γιατρός ο οποίος έχει εκπαιδευτεί και είναι στην πράξη, μπορεί πλέον με την αξιοποίηση της τεχνολογίας, με παρεμβάσεις, αναλύσεις και υποδομές όπως αυτές που μας παρουσιάστηκαν, που είναι ένα case study θα έλεγε κανείς, αλλά δείχνει ακριβώς το πώς η ίδια η τεχνολογία, η ίδια η ανάπτυξη υποδομών και από πλευράς λογισμικού και από πλευράς μηχανών που μαθαίνουν από όλα τα data που συλλέγουν, μπορούν να δημιουργήσουν νέα αποτελέσματα, τα οποία όπως από μόνα τους, μέσα από μια δημοσίευση που εμείς οι πανεπιστημιακοί τείνουμε να κάνουμε, οι υπόλοιποι επιστήμονες και επιστημόνισσες, δεν είναι αρκετό, γιατί πρέπει να φτάσει, είναι πολύ αργά να κάνει τον κύκλο από την επιστημονική γνώση, να γυρίσει πίσω στο πανεπιστήμιο, για παράδειγμα, για να μπορέσει να πάει στην πράξη, στο γιατρό, στην νοσηλεύτρια, στο υποστηρικτικό προσωπικό. Εκεί είναι που έρχεται ένας μηχανισμός του upskilling και reskilling, όπως είπαμε είναι μια πολιτική. Στο Αιγαίο ήμασταν τυχεροί, ξεκινήσαμε το 2011 να στείλουμε την πρώτη μεγάλη υποδομή και πράξη των προγραμμάτων διαβίου μάθησης, πώς δηλαδή όλη η καινοτομία η οποία παράγεται μπορεί άμεσα και με σύντομα ή μεγαλύτερη διάρκεια προγράμματα να περάσει στους πραγματικούς αποδέκτες, χρήστες της γνώσης της τεχνολογίας που παράγεται. Οπότε τα προγράμματα διαβίου μάθησης που υλοποιούνται στο πλαίσιο του ΚΕΔΙΔΙ, όπως σας είπα πριν, του Κέντρου Διαβίου Μάθησης του Πανεπιστημίου Αιγαίου, είναι θεσμοθετημένο όργανο του Πανεπιστημίου πλέον. Λειτουργούμε μια πολύ μεγάλη επιτυχία από το 2011-2012. Έχουμε εκπαιδεύσει πάνω από 45, ίσως και παραπάνω, αν βάλουμε και τους τρέχοντες, είμαστε κοντά στις 50.000 εκμορφούμενους ήδη σε επιμέρους παιδεία, και τα προγράμματα έχουν επενδύσει στην νέα έρευνα και ανάπτυξη για τις τεχνολογίες, για την εκπαίδευση και την κατάρτιση, ακριβώς με την αξιοποίηση όπως πρέπει να προχωράμε μπροστά, στην εκπαίδευση και την κατάρτιση και την επανακατάρτιση των επιμέρους πεδίων και εν προκειμένου μαζί με τις συνεργασίες που έχουμε κάνει και με το JOIST και άλλους φορείς και σε ένα κέντρο ικανοτήτων που έχει δημιουργηθεί, το πηχεία, και σε ένα eHealth Hub, το οποίο με πάρα πολλούς φορείς και πανεπιστήμια και τον ιδιωτικό τομέα συνεργαζόμαστε, για να μπορέσουμε να καταστούμε και να αξιοποιήσουμε την πληρή επιστημονική γνώση που έχουμε για την ανάπτυξη περαιτέρω μορφών εκπαίδευσης και κατάρτισης πιο αποτελεσματικών, αλλά ταυτόχρονα να συνεργαστούμε σε μεγαλύτερα clusters, σε μεγαλύτερα εκ των πραγμάτων clusters που πια δημιουργούνται μέσα από τα networks, και το JOIST εδώ πραγματικά πρέπει να αναγνωριστεί ο πρωτοπόρος ρόλος που έχει κάνει, και έφυγε ο Τάσος και ήθελα να τον συγχαρώ, ευελπιστώ ότι θα έχω τη δυνατότητα να αναδείξω πώς βλέπει συνεχώς μπροστά, όχι μόνο με την ίδρυση του Πάρκου Καινοτομίας, αλλά και με μια τέτοια διοργάνωση σαν τη σημερινή που παίρνει όλους τους επιμέρους φορείς.
Οπότε εμείς στο Αιγαίο προσπαθούμε να αξιοποιήσουμε και να διασυνδέσουμε και να διασυνδεθούμε με όλους τους φορείς στον χώρο προκειμένου της υγείας, αλλά βεβαίως και σε άλλους χώρους, για να μπορέσουμε να προσλάβουμε αυτό που γίνεται και παράγεται ως ανάπτυξη τεχνολογιών από την επαψημένη και την εικονική πραγματικότητα μέχρι την τεχνική νοημοσύνη και το μηχανισμό του machine learning και του big data collection, big data analysis που βρίσκεται πίσω από αυτό, για να δούμε και να μεταφέρουμε στην πραγματική οικονομία, στην πραγματική ιατρική πράξη, στην πραγματική πράξη σε όλο το πεδίο στον χώρο της υγείας, την αξιοποίηση αυτών των τεχνολογιών, ώστε να μπορούν όλοι οι εμπλεκόμενοι να αξιοποιήσουν αυτή τη γνώση και να τη δώσουν πραγματικό τόπο. Γιατί, όπως είπα, η έρευνα είναι ένα σημαντικό κομμάτι, προηγείται, και είδαμε και το παράδειγμα που μας έδωσε ο κ. Σπιτόγλου. Το κράτος έχει ήδη αναγνωρίσει, η πολιτεία όπως και η Ευρωπαϊκή χρηματοδοτική φορείς έχουν αναγνωρίσει αυτή την αναγκαιότητα, αλλά πρέπει να μείνουμε στο δίκτυο μεταφοράς της παραγόμενης αναγνώρισης της έρευνας, αξιοποίησης της έρευνας, μετατροπής της και μέσα από την αξιοποίηση των τεχνολογιών σε γνώση η οποία θα φτάσει στους τελικούς αποδέκτες και δεν θα παραμείνει απλά αυτό το οποίο κάνουμε σε μια δημοσίευση ή σε μια συζήτηση για την τεχνητή νοημοσύνη. Η τεχνητή νοημοσύνη, ξέρετε, προφανώς δεν είναι, και αυτό θα το δούμε στην πορεία και πρέπει να το αναγνωρίσουμε, ιδιαίτερα στον χώρο της εκπαίδευσης, που είναι από τους πιο σημαντικούς φορείς που επηρεάζεται και θα επηρεαστεί και θετικά και αρνητικά από την τεχνητή νοημοσύνη. Οπότε θέλει πραγματική εμπειρογνωμοσύνη και επιστημοσύνη στον τρόπο συλλογής και ανάλυσης των δεδομένων και των αλγορίθμων που μπαίνουν μέσα στις υποδομές, για να μπορεί να ξεχωρίζει ο έμπειρος αναλυτής των big data και δει της διαμόρφωσης των αλγορίθμων μέσα από τη χρήση την αφήνει απ' έξω, που δημιουργεί κακή χρήση της τεχνητής νοημοσύνης. Και στο GPT, έχουμε πάρα πολλά παραδείγματα, ιδιαίτερα στον χώρο της εκπαίδευσης, των λαθών που μπορεί να παράγει ο αλγόριθμος, αν δεν αρχίζει να ξεχωρίζει. Για παράδειγμα, σας πω ένα απλό παράδειγμα. Αν του πείτε δώσε μια πληροφορία σε αυτό και γράψτε μου μια έκθεση, θα σας τη γράψει. Εάν δεν του πείτε και δώστε μου και βιβλιογραφία και δοκιμάστε το, φαντάζομαι ότι οι περισσότεροι πρέπει να είστε εγγεγραμμένοι ως μέλη. Αν δεν του πείτε give me true bibliographical citations, θα σας παράξει ψευδείς, ανύπαρκτες βιβλιογραφικές αναφορές. Θα πάτε εσείς. Αληθοφανής είναι εξαιρετικό. Θα σας πει, θα σας έχει γράψει. Και εδώ, στον χώρο της εκπαίδευσης και της κατάρτισης, λοιπόν, πρέπει να καταλάβουμε και την πραγματική γνώση και τις υποδομές και τους πραγματικούς αλγοριθμούς, τους οποίους θα τους φτιάχνουμε στην πράξη. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Οπότε βλέπουμε η ανάπτυξη, η αξιοποίηση των τεχνολογιών, η πρακτική τους αξιοποίηση και εφαρμογή και η αναγκαιότητα restructuring και reformulating the algorithms είναι ο μόνος τρόπος για να μπορούμε πραγματικά στην καθημερινή πράξη και στην πραγματική επιστήμη και πρακτική, καθημερινή πρακτική, να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας. Οι νέες τεχνολογίες είναι το μέλλον. Μόνο με σωστή επιστημονική προσέγγιση και μεταφορά μπορούμε στην πραγματικότητα να τους αξιοποιήσουμε ορθά στην καθημερινή πράξη. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε στο EduTech Hub, το οποίο, όπως είπα, είναι αυτοχρηματοδοτούμενη δομή στο Πανεπιστήμιο που έχει στήσει η ομάδα μας, ακριβώς για την ανάπτυξη και ανάλυση αυτών των φαινομένων, αλλά και την αξιοποίηση με τον βέλτιστο δυνατό τρόπο, μέσα από τα επιμέρους δίκτυα με τα οποία συνεργαζόμαστε, της εφαρμογής της γνώσης που παράγεται και της τεχνολογίας που παράγεται στην καθημερινή πράξη στον χώρο προκειμένου της υγείας. Είναι ένα πολύ περίπλοκο πεδίο, χρειάζεται πολύ επιστημονική γνώση, πολύ τεχνολογική, μεγάλη τεχνολογική επάρκεια, αλλά είμαστε τυχεροί γιατί στην Ελλάδα έχουμε το ανθρώπινο δυναμικό,
που μέσα από τις συνέργειες και συνεργασίες και σήμερα σε μια της τελευταίας στιγμής συνέβρεσης είδαμε πώς με καλή διάθεση και συνέργεια αναγνωρίσουμε τα επιμέρους κομμάτια του puzzle που πρέπει όλοι μαζί να βάλουμε για να μπορέσουμε και να παράξουμε νέα γνώση και να παράξουμε νέες τεχνολογίες και να κατανοήσουμε και να προσπαθήσουμε να το περάσουμε στην καθημερινή πράξη. Για να μην μείνει μόνο στα πανεπιστήμια, στα εργαστήρια, στις δημοσιεύσεις και να μπορέσουν και οι πραγματικοί φορείς της οικονομίας, όπως οι επιμέρους εταιρείες, αλλά και οι πραγματικοί εκπαιδευτικοί φορείς, όπως τα πανεπιστήμια και οι ερευνητικές και επιστημονικές ομάδες μέσα στα πανεπιστήμια, να προσφέρουν στην πράξη και όχι μόνο στη γνώση για τη γνώση. Οπότε... Ωραία. Περίμενα τη φίλη μου από εκεί να μου δώσει το σήμα, αλλά δεν μου είπε ότι χρόνο. Οπότε, αν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο. Όχι, νομίζω στην πραγματικότητα, ξέρετε, να απευθυνθούμε στους συμμετέχοντές μας, γιατί εμείς ως εκπαιδευτικοί στην ανώτατη εκπαίδευση καταγγέλνουμε, αλλά και στα υπόλοιπα επίπεδα εκπαίδευσης, καταγγέλνουμε αυτό που στην πράξη αναγκαζόμαστε να κάνουμε, που είναι εμείς να μιλάμε και άλλοι να ακούνε. Εμείς θα θέλαμε να ακούσουμε, ιδιαίτερα αν προέρχεστε από επιμέρους φορείς που εμπλέκονται με επιμέρους διαστάσεις της υγείας, καταρχήν πώς σας φαίνονται αυτά τα πράγματα και κατά δεύτερον και πολύ πιο ρεαλιστικά, πώς η συμβουλευτική πάνω σε αυτά τα πεδία και η εκπαίδευση την οποία σας παρουσιάσουμε και η αξιοποίηση προφανώς της τεχνολογίας που έχει αποκτηθεί από την εταιρεία του κ. Πιτόγλου και όλο το δίκτυο με το οποίο συνεργάζεστε, πώς μπορεί να αγγίξει εσάς ως φορείς που θα μπορούσατε να αξιοποιήσετε αυτή τη νέα παραγόμενη συλλογικά γνώση και αξιοποίηση. Και αν έχετε σκεφτεί να περάσετε σε αυτό το βήμα, δηλαδή αν έχετε σκεφτεί ότι χρειάζεστε μια επιμόρφωση, χρειάζεστε μια τέτοια ενέργεια μέσα στο φορέα ή στην επιχείρηση στην οποία δραστηριοποιήσετε προς αυτή την κατεύθυνση. Να επιμορφωθεί είτε τα στελέχη, είτε οι εργαζόμενοι της εταιρείας πάνω σε τέτοιου είδους ενέργειες και δραστηριότητες. Οπότε, σας ακούμε. Αν θέλετε να κάνετε κάποια τοποθέτηση, κάποια ερώτηση, το όνομά σας, από που έρχεται, μας είπε ο κ. Πιτόγλου, να σας πει. Τα πόση όνειρα στο Πάσχο. Τύχει να έχω πολλές ιδιότητες αυτά τα οποία λέτε και από τον τομέα της έρευνας. Είμαι ερευνητής στο Πανεπιστήμιο της Αλίας. Κάνω αργόλους πάνω στην τεχνητή νοημοσύνη. Είχα την τύχη να συμμετέχω στο πρώτο μοντέλο. Έχω την ιδιότητα από την πλευρά της εταιρείας στην ανάπτυξη του λειτουργικού και τη στροφή την οποία κάνουν τώρα οι επιχειρήσεις του μάθημα στο θέμα της νοημοσύνης και την ιδιότητα του εκπαιδευτή. Δηλαδή, τα δύο τμήματα Πανεπιστήμιο της Αλίας, αντίστοιχα από ό,τι είναι, εφαρμόζουν ένα σημαντικό πρόβλημα το οποίο εντοπίζουμε είναι σε αυτό το οποίο λέμε συλλογή δεδομένων. Όλα ξεκινάνε από τη συλλογή δεδομένων. Όταν βρισκόμαστε, κάνουμε συναντήσεις σε ερευνητικές ομάδες του Πανεπιστήμιου της Αλίας, μαζί με γιατρούς, γιατί από εκεί γίνεται η συλλογή δεδομένων. Τους λένε ότι θέλουμε να ξεκινήσουμε, δηλαδή κάνουμε την διερεύνηση, εντοπίζουμε ότι δεν υπάρχει άγνοια στο πώς θα δημιουργούν δεδομένα. Και ποια δεδομένα. Και ποια δεδομένα, ναι, αυτό δηλαδή. Δεν γνωρίζουν πώς να σας τα μεταφέρουν, να σας τα καρπεί. Δεν ξέρουν αν υπάρχουν. Αυτό τώρα δεν ξέρω γιατί ξέρω ότι υπάρχει πληροφοριακό σύστημα στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο και στο κλινικό. Δηλαδή δεν μπορούν εύκολα να τα. Δεν ξέρουμε αν υπάρχουν αυτά τα δεδομένα, τα κλινικά δεδομένα. Αν υπάρχουν, αν μπορούν να πρώτον αν υπάρχουν και δεύτερον αν μπορούν να τα ανακτήσουν. Και δεύτερον, το πιο σημαντικό και εκεί θέμα είναι η αξιολόγηση των δεδομένων. Είναι καθαρά δεδομένα. Γιατί κάποια στιγμή μπορεί κάποιος να ξέρει και να μας παρουσιάσει ότι θα έχουμε 2.000 δεδομένα, να ξεκινήσουμε να τα βάλουμε στους αλγόριθμους μια χαρά και καταλήγουμε ουσιαστικά αυτά τα οποία είναι καθαρά δεδομένα να είναι 200 ή 100. Τα οποία εν τέλει έχεις γράψει την πρόταση, έχεις ξεκινήσει την ιδέα,
και φτάνει στο τέλος να τρέχει το έργο και να μην έχει μετά δεδομένα για να κάνει τις δημοσίευσεις ή να το περιγράψει λίγο διαφορετικά στην εκτέλεση. Και τώρα, εδώ πέρα, δηλαδή, σκεφτόμαστε ότι ουσιαστικά ίσως αν σαλινόταν αυτό το θέμα, το θέμα της διαβήματος, δεν ξέρουμε αν θα πρέπει, πολλές φορές δεν το παίζω και στο πανεπιστήμιο που κάνει μαθήματα. Πιθανώς θα χρειάζεται σε κάποιες περιπτώσεις, ότι υπάρχει μια δημαρχία ανάμεσα στους πανεπιστημιακούς και τους ακαδημαϊκούς, στο θέμα σύνδεσης γνώσης που παράγεται από εταιρείες με ακαδημαϊκό φόρμα. Εδώ είναι μια μεγάλη δημαρχία, άλλες να είναι διαφωνούν. Αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα, έχει συζητηθεί και σε άλλες συνέδρια και σε άλλες συνέδριες που έχουμε κάνει και στη Θεσσαλονίκη και στην έκθεση. Αυτό είναι τα τεράστια. Γιατί ωραίοι αλγόριθμοι, εντάξει, το αλγόριθμο στη σχέση εμείς τους προσέχουμε σαν black boxes πλέον. Δηλαδή, ξέρουν ότι πέρα από το δεδομένα βγαίνει κάτι, υπάρχει ένα θέμα εμπιστοσύνης εκεί πολλές φορές από τους γιατρούς. Οι πανεπιστημιακοί το δέχονται πιο εύκολα. Οι γιατροί του ΕΣΥ είναι λίγο πιο δύσκολο να το αντιληφθούν και να το δείχνουν. Θα φανταζόσασταν ένα workshop όπου, για παράδειγμα, θα έπαιρνε όλους τους γαστρεντερολόγους της περιοχής, να δώσω ένα παράδειγμα, και των νοσοκομείων, και να τους πεις, πείτε μας ποια θεωρείτε ότι είναι τα κέρια δεδομένα, τα οποία θα πρέπει να συλλεγούν. Κάπου από εκεί θα πρέπει να ξεκινήσεις. Αν ξεκινήσεις τη συμφωνία για το ποια είναι, γιατί υπάρχουν οι εντελώς εξειδικευμένες προσεγγίσεις που δυστυχώς έχουμε στην ιατρική, και υπάρχουν και οι πιο ολιστικές προσεγγίσεις. Οπότε κάποιος μπορεί να έρθει και να πει να βάλουμε και παραπάνω δεδομένα για το οικογενειακό περιβάλλον, για τις συνθήκες διατροφής, λέω εγώ κτλ. Και να αρχίσεις να συμφωνήσεις στον τρόπο με τον οποίο το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο και το δεύτερο νοσοκομείο της Λάρισσας θα συλλέγει ποια στοιχεία. Εκεί θες και πολιτική βούληση, αλλά θες πρώτα την επιστημονική γνώση και των γιατρών, αλλά και πιθανώς των καθηγητών ιατρικής και των λοιπόν εμπειρογνωμών. Αρχίζεις να συλλέγεις τα data, έχεις μέσα τη συζήτηση που διορίσει ποιοι είναι οι περιορισμοί που πρέπει να βάλεις στον αλγόριθμο ή ποια είναι τα κλειδιά ασφαλείας για να μην αρχίσει να σου βγάζει garbage. Γιατί μία πληροφορία που δεν την έχεις εξειδικεύσει πώς πρέπει να συλλέγεται, μπορεί να σου βγάλει λάθος στοιχεία. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία, στην πραγματικότητα, αυτό που έχεις κάνει είναι να εκπαιδεύσεις τους γιατρούς για το τι είναι big data, για το πώς μπορεί να αξιοποιηθεί με την επεξεργασία με έναν από αλγόριθμο, με τη σημαντικότητα των στοιχείων που αυτοί αρχικά συλλέγουν. Είναι πάρα πολλοί γιατροί που παίρνουν εκτενέστατο ιστορικό, είναι άλλοι γιατροί που δεν παίρνουν ιστορικό. Είναι και μια εκπαιδευτική διαδικασία για το ποιους παράγοντες πρέπει να παίρνουν σε ένα ιστορικό. Όταν αρχίσεις αυτά και λίγο κάπως τα διευρύνεις και δημιουργείς ένα κοινό πλαίσιο, οι πιθανότητες να παράξεις σκουπίδια, να μην παράξεις σκουπίδια, να παράξεις data που θα είναι πιο καθαρά και θα έχει λιγότερο garbage για να μην πας από τους 1500-200. Πιθανότατα να είναι ένα πρώτο βήμα στην εκπαίδευση, η οποία εκπαιδευτική διαδικασία, ένα φόρουμ, μπορεί να είναι μια έμεση η εκπαίδευση, δεν είναι πάντα έχω να σας πω ότι πρέπει να το κάνετε έτσι. Μέσα από μια κοινή προβληματική αποκτά από μόνο του μια εκπαιδευτική διάσταση που ταυτόχρονα τους προβληματίζει και τους εκπαιδεύει και μαθαίνουν στο μάθημα. Θα τεράστιο. Το πρώτο βασικό που αντιμετωπίζουμε ποιο είναι, ότι όταν ξεκινάμε τη συλλογή δεδομένων, πότε ξεκινάει η συλλογή δεδομένων, ας πούμε για να κάνουμε μια συνάντηση 10 ερευνητές, γιατροί, όλες οι ομάδες. Και πούμε ότι θέλουμε να ξεκινήσουμε από τώρα να συλλέγουμε δεδομένα για ένα ερευνητικό project που θέλουμε να ελέγξουμε για το drive, για την καρδιά, για το μαστό. Το θέμα ποιο είναι ότι αν τη στιγμή που θα ξεκινήσουμε εμείς πιο πριν, δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα δεδομένα που είναι καταχωρημένα στο πληροφοριακό σύστημα, αν υπάρχουν, γιατί δεν έχει συνενέσει με του συγκεκριμένου ασθενεί. Άρα πρέπει, αν θα πούμε εκεί πέρα 1.000 περιστατικά, 80.000 να συγκεντρώσουμε και να ξαναζητήσουμε συνένεση. Έτσι γίνεται η ψηφιακή. Βεβαίως. Άμα γίνει δομημένα και εκπαιδευτούν όλοι στο κοινό πλαίσιο του Δημιουργικότητας, μπορεί να γυρίσουμε πίσω, να τα μαζέψουμε, να τα καταγράψουμε, να εκπαιδεύσουμε πώς θέλουμε να τα καταγράψουμε και να κάνουμε και την ξεκαθάριση, οι γνώστες αυτοί που είναι στο αντικείμενο, αλλά πρέπει να τους πούμε εμείς πώς, άρα μπορούμε να τους εκπαιδεύσουμε, και να πούμε ότι θα βγάλετε λεφτά, θα μας τα δώσετε και από εκεί πέρα θα συλλέγουμε όλοι
αυτό το κοινό πλαίσιο πρέπει να είναι μια οριζόντια μεθοδολογία που έχει αρχή, μέση και τέλος. Ο βασικός, από τους βασικότερους παράγοντες και φορείς στη χώρα που συλλέγει και μας διαθέτει είναι από το Εθνικό Κέντρο Τεκμηρίωσης. Το Εθνικό Δίκτυο Λειτουργίας και το ΕΔΙΤΕΣ, όχι. Το Τεχνολογικό Κόμβο. Καινοτομίας και εκπαίδευση, με πολλή έμφαση στα θέματα υγείας. Δεν είναι το τομέα μας υγεία, αλλά έχουμε μια ιδιαίτερη σχέση. Θέλω να πω περισσότερο την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση από την παρέμβαση ερώτηση του κ. Συμβουλευτή. Είπε ότι είναι ένα μεγάλο θέμα η αξιοποίηση αυτή τη εμπειρία που έρχεται από την πράξη από το επιχειρηματικό τομέα. Εγώ θα το έλεγα ευρύτερα από την υπάρχουσα πρακτική, από την προϋπάρχουσα πρακτική. Σήμερα συμπληρώνονται ίσως περισσότερα από 12 χρόνια πρακτική εφαρμογή τη τεχνητή νοημοσύνη στην υγεία. IBM άλλες εφαρμογές ανάλυσης οπτικών δεδομένων στο λατρολογικό χώρο, στον χώρο των μαθογραφιών κτλ. Οι τεχνολογίες τις οποίες σήμερα δουλεύουν στις φωτογραφικές μηχανές αναγνώρισης προσώπου κάνει κλικ όταν μεταμοντελάσει, εφαρμόζονται οι ίδιες περιορισμένες επαψημένες κτλ. Για την αναγνώριση από εξελισσόμενες καπίτες κτλ. Άρα υπάρχει πίσω μας μια εμπειρία που χρειάζονται οι επαγγελματίες για σήμερα. Και αυτό είναι καινοτομία και εκδήλωση στα επαγγέλματα υγείας. Μιλάμε για δύο πράγματα πολύ πρακτικά. Τον βιομηχανισμό των επαγγελματιών, όταν βελτιώνει την ικανότητα που λένε και εξελίσσονται. Και δεύτερον, η ιδιότητα των παρακόμων συστήμων των ασθενών. Βασικά πράγματα που λέμε σήμερα. Πολλές φορές δεν είναι δεδομένα, δεν μπορούμε να το ξέρω ότι δεν έχουμε. Δεν υπάρχουν φυσικά. Υπάρχουν στην Γερμανία, στην Κανονική, στην Ελλάδα. Το πρόβλημα μας αυτή τη στιγμή είναι να δημιουργήσουμε να βάλουμε τη συζήτηση και άλλα δεδομένα χρειαζόμαστε. Αυτό είναι πολύ κινημένο, αλλά έχουν βγει τα πρακτικά η βάση και εντάξει το 80% είναι καλό. Δεν είναι να μπορείς να τα πάρεις γρήγορα, να είναι διαθέσιμο γρήγορα η εξοπλίση. Και επίσης να είναι σαφές λόγος ότι αυτά πρέπει να συγκεντρώνονται με ένα συστηματικό τρόπο. Αν πάτε και κάνετε δύο ξενοτιές, οι δύο μαγνητικές, το πανεπιστημιακό νοσοκομείο Λάτσας, πόσες φορές πιστεύετε να σας καταχωρήσει σαν ασθενή? Ήταν ένα διευκές. Ένα τέσσερα. Αυτό είναι αυτό η υγεία. Αυτό που σχέση γίνεται. Υπάρχει νομοθεσία του 2018 που ουσιαστικά πρέπει σε ένας ασθενής να του μετράνε πόση δοσολογία κτηνοβολίας δεν έχει. Εντάξει, ο μαγνήτης δεν έχει κτηνοβολία, σε όλα τα ιατρικά μηχανήματα που γίνεται. Αυτό για να γίνει, αυτό είναι σαφές και αυτό που δεν έχει σχέση με την. Όχι, δεν έχει σχέση. Όχι, αυτό έχει ακριβώς με αυτό γίνεται. Τι data συλλέγεις και πόσο σωστά τα συλλέγεις. Ξέρετε που έχει σχέση, αν μου επιτρέπετε μια παρέμβαση. Εκεί που έχει σχέση, εκεί που έρχεται αυτή η προβληματική, η οποία βέβαια έχει εξαιρετικά πολλές συνιστώσεις. Είναι πολλά πράγματα τα οποία συμβάλλουν στο φαινόμενο αποτέλεσμα αυτής της προβληματικής. Αν έπρεπε να διαλέξω ένα και το οποίο μας συνδέει με την τεχνητή νοημοσύνη, είναι ένα πολιτισμικό κενό, θα το έλεγα εγώ. Η τέταρτη βιομηχανική επανάσταση προχώρησε πάρα πολύ γρήγορα και πολλοί από εμάς, και από εμάς, έχουν μείνει σε μερικά πράγματα πολύ πίσω. Έτσι λοιπόν, εγώ ακούγοντας αυτό το οποίο λέει ο κύριος Ταμπόσης, αυτό το οποίο βλέπω και το οποίο λύνεται με κατάρτιση παρεμπιπτόντως, είναι κλινικούς γιατρούς οι οποίοι προσπαθούν να μπουν στις κλινικές μελέτες της νέας εποχής με τις μεθόδους της προηγούμενης εποχής. Όταν γινόταν μια κλινική έρευνα, βάζαμε από πριν το στόχο και λέγαμε τώρα θα συλλέξουμε στοιχεία. Ποια στοιχεία θέλουμε? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και αυτή είναι παραπλανητική ερώτηση το ποια στοιχεία θέλουμε. Η απάντηση στη νέα εποχή είναι όλα τα στοιχεία θα θέλουμε. Και από όλα τα στοιχεία που θα έχουμε, θα επιλέξουμε τι θα έχουμε retrospectively ή prospectively όταν κάνουμε τις μελέτες.
Έτσι λοιπόν, θεωρώντας ότι τα πληροφοριακά συστήματα, υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι του ιατρικού κόσμου το οποίο θεωρεί ότι το πληροφοριακό σύστημα του νοσοκομείου είναι μονάχα administrative κομμάτι. Για την έρευνα πρέπει να βγούμε έξω από εκεί. Και αυτό το κενό, η χαραγματιά που δημιουργείται, εκεί μέσα πέφτουν όλες αυτές οι προσπάθειες. Είναι πολύ σημαντικό να εκπαιδευτεί ο ιατρικός κόσμος όχι μόνο για το ποιες είναι οι δυνατότητες και οι περιορισμοί, αλλά και το ποιες είναι οι προϋποθέσεις. Και το πώς πρέπει να λειτουργούμε σε μια νέα εποχή που υπάρχουν πληροφοριακά συστήματα, ούτως ώστε η ίδια η κλινική έρευνα, είτε αυτή είναι βασική κλινική έρευνα, είτε αυτή είναι τεχνητή νοημοσύνη, να μπορέσει να πάει ένα βήμα παραπέρα. Γιατί χωρίς αυτή τη συνέργεια φτιάχνουμε πράγματα τα οποία εμπολείς μένουν στα συρτάρια και περιμένουν πότε θα έρθει αυτός ο κόσμος να συγκλίνει, ούτως ώστε να μπορέσουν να χρησιμοποιηθούν σε περίπτωση που είναι ακόμα relevant όταν θα γίνει αυτό. Έτσι λοιπόν, αυτή η κουβέντα πατάει πολλά δικά μου κουμπιά και σαν ερευνητή και σαν στέλεχος μιας εταιρείας η οποία δίνει ιατρικό λογισμικό και συγκεκριμένα κουμπιά γιατί είναι η εταιρεία που έχει το ιατρικό λογισμικό εδώ στη Λάρισα και στον Βόλο. Και πολλές φορές γυρίζει πίσω η πληροφορία ότι θέλαμε να κάνουμε αυτή τη μελέτη, αλλά το πληροφοριακό σύστημα δεν έχουμε πώς να πάρουμε τα στοιχεία. Η απάντηση είναι απλή. Πρέπει να τηρείς το πληροφοριακό σύστημα σωστά κατά πρώτον και αν κάτι λείπει από το πληροφοριακό σύστημα πρέπει να ξέρεις τι είναι αυτό που λείπει και να το ζητήσεις ώστε να μην λείπει. Και αν αυτό ακολουθηθεί, και αυτό είναι θέμα πραγματικά πιστεύω κουλτούρας και γνώσης, τότε νομίζω ότι θα αρχίσει με ένα σχεδόν μαγικό τρόπο να λύνεται αυτό το πράγμα. Γιατί φτιάχνουν πράγματα τα οποία δεν χρησιμοποιούνται και αυτό είναι πολύ δυσάρεστο. Είναι πολύ δυσάρεστο και κάνουμε και πολλό χρόνο και πολιτικό και κρίμα. Δεν θα πω ένα άλλο στο λόγο που έτσι. Θέλω να μεταφέρω την εμπειρία μου, γιατί εγώ δεν είμαι στο Πανεπιστήμιο. Εμένα με γνωρίζει το JOIST. Απλώς το 2018-2019 ασχολήθηκα με πάρα πολλά έργα ασφάλειας δεδομένων και καταγραφής αριθμών δεδομένων, δηλαδή σε 60 κλινικές κέντρα εγκατάστασης, νοσοκομεία, συνήθως ζωοφυλαμία και πάνω, Βόρεια Ελλάδα. Η δικιά μου δουλειά ήταν να αξιολογήσω, να κάνω data privacy, assessment και βελτίωση μέτρων ασφαλείας, cyber security, σχετικά μέτρα ασφαλείας. Οπότε έπρεπε να καταλάβω τα πάντα και το ιστορικό μέχρι και ειδικά δεδομένα στην μεγαλύτερη τηλεφωνία. Και ειδικά. Λίγα δημόσια και 60 κλινικές για να προβεράσεις. Οπότε η εταιρεία μου ήταν ως μηχανικού. Η κατάσταση ήταν επικώς εξαιρετική. Το 80% ένα φυσικό αρχείο το οποίο θεωρούνταν υπάσχολη συνθήκη με το δεν είχαμε λάβει ασφαλείας. Η ψηφιοποίηση ήταν σε τρομερή κατάτμιση και δύσκολο να επιχειρώσεις και να κάνεις συλλογή και επεξεργασία δεδομένων. Η έμφαση των επιχειρηματιών στα πληροφοριακά συστήματα εξαρτούνται περισσότερο να διαχειριστούμε το νεοφύ, τις πληρωμές, εισαγωγές, εξαγωγές, φάρμακα, συνταγογράφηση. Παρόλο που είχαμε εργαλεία ώστε να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε όπως λέμε κύριε Σφάση, δεδομένως συγκεκριμένα πληροφοριακά συστήματα μας δουλεύουν δουλειά. Οι κύριοι γιατροί που θεωρούσαν έρευνα, οι περισσότεροι χρησιμοποιούσαν προσωπικά μέσα βάσεις δεδομένων λογισμικά ή προσωπικά cloud εκτός κλινικής με τσέλ και τα εξελάχιστα μέτρα ασφαλείας, ενώ κάποιες συγκεκριμένες ειδικότητες όπως οι ψυχιάτροι, ψυχολόγοι χρησιμοποιούσαν αποκλειστικά χαρτί, δηλαδή υπήρχε παραμετρόιδες. Η ψηφιοποίηση και δεν κάνουν και ανωνυμοποίηση επίσης. Οι άλλοι γιατροί περισσότερο πιο βιοχημικοί στα πέτρες, ας πούμε, χρησιμοποιούσαν μια ανωνυμοποίηση. Τραγικό με τα νοσοκομεία εκείνη την περίοδο δεν υπήρχαν μηχανές, δεν υπήρχαν τα fax, δεν υπήρχε συστήματα που μπορούν να μεταφέρουν και να δικτύωσουμε δεδομένα από εξετάσεις κτλ. Τώρα αυτά νομίζω ότι πρέπει να πει, τότε δεν υπήρχαν. Σταδιακά. Τώρα,
Αλλά η αλήθεια είναι ότι θεωρώ ότι πρέπει να ξεκινήσουμε πολύ τίποτα. Πολύ πιο κάτω. Μόλις ανέφερες καμιά δεκαριά κατηγορίες επαγγελματιών, οι οποίοι πρέπει να καταλάβουν τι είναι τελικά αυτή η περιβόητη τεχνική νοημοσύνη, πόσο βασίζεται στην ποιότητα και στο είδος των δεδομένων που συλλέγονται, να περάσουμε μετά στον αλγόριθμο που συνδέει την καταχώρησή τους και τη διασύνδεσή τους, για να μπορέσει να βγάλει τελικά αποτελέσματα. Γιατί ένα πράγμα υπάρχει στην τεχνική νοημοσύνη, ό,τι και να λέμε, ακούγεται ωραίο κτλ. Αλλά στην πραγματικότητα πρόκειται για έναν μηχανισμό προηγμένο, ο οποίος σε κάθε περίπτωση μπορεί και να έχει garbage in, garbage out. Βάζει σκουπίδια με όλα τα τεράστια κενά τα οποία και εσύ ανέφερες και εσείς αναφέρετε με την οικειότητα των πολλών χρόνων συνεργασίας. Και αυτό είναι ένα πρώτο βήμα. Γιατί μετά πρέπει να τους πεις, παιδιά, πρέπει να καταλάβετε τι βάζετε. Δεν θέλετε να αξιοποιήσετε αυτά τα στοιχεία. Μάλιστα. Αν συνεργαστείτε, είναι κατηγορίες ανθρώπων που όλοι είναι προς όφελός τους να συνεργαστούν για να δημιουργήσουν σωστά δεδομένα. Να συνδράμουν, να συμβάλλουν στη συλλογή σωστών δεδομένων. Δεν υπάρχει κανένας που δεν θέλει να πατήσει ένα κουμπί και να δει μαστογραφίες, οι οποίες όμως δείχνουν, για παράδειγμα, του ενός ασθενούς την πορεία συγκριτικά, αντί για 10 διαφορετικές μαστογραφίες που αφορούν στο ίδιο άτομο σε διαφορετικό χρόνο ή με διαφορετικά μηχανήματα να έχουν παραχθεί. Γιατί αυτό δεν παράγει επιστημονικά δεδομένα. Έτσι δεν είναι? Ένα δεύτερο λόγο. Είχαμε κάνει ερευνητικό για την γυναίκα, για το τράγκητο. Στο εξέταση η οποία γινόταν, απαιτούσε ένα δεύτερο, με έναν πιο εξειδικευμένο τρόπο, γινόταν εργαστηριακά για την κολποσκόπηση. Αυτό δεν έγινε όμως αποδεκτό από την κοινότητα γιατρών. Είναι οικολόγοι, για ποιο λόγο? Δεν δεχόταν δηλαδή. Γιατί είχαν τα 20 ευρώ από την κολποσκόπηση που κάνουν στο γιατρείο του. Άρα, ουσιαστικά υπήρχε στο γραφείο του. Γιατί υπήρχε ένα μάθηση που πατούσε το καμπύλι, αλλά αυτό απαιτούσε μια συγκεκριμένη εξέταση που πήγαινε σε εργαστηριακό. Αν το έκανε το κοινότητα, το γυναικολόγο και το δεχόταν, ουσιαστικά μπορεί να τα έχει ευρώ. Γιατί δεν μπορούν να διασυνδέσουν τα data που συλλέγουν από το γραφείο του? Όχι. Δεν είναι θέμα να εξέταση. Και οπότε αυτοί στο γιατρό δεν μπορούσαν να την κάνουν, οπότε θεωρούσαν ότι θα χάσουν. Ναι, αυτοί κάνανε τη διαδικασία, δεν αναλύουν το ίδιο το σπέσαμε. Και η διαδικασία θα πρέπει να γίνει στο εργαστήριο. Δηλαδή, ουσιαστικά να στείλουν την εξέταση, να στείλουν κεντρικά. Αλλά σε εξειδικευμένα εργαστήρια. Τότε επειδή ήταν ερευνητικό, αυτό που πρέπει να γίνει σε ένα-δυο εργαστήρια στην Ελλάδα. Αυτά τα δεδομένα να τροφοδοτούσαν σε ένα πληροφοριακό σύστημα που είχαν απεξέλιξει και θα μπορούσαν να κουμπί το οποίο να βλάβει την τεχνητή. Δεν του έλεγε την κινδυνότητα, την κατηγοριοποίηση και την οριοφυλακή. Νομίζω καταγράψαμε αρκετά πράγματα και κάποια κενά και κάποιο χρόνο που έχουμε χάσει, αλλά και θέματα που μπορούμε να τα βρούμε και να συνεργαστούμε. Είμαστε λίγο πιο ανοιχτοί όλοι, και η ακαδημαϊκή κοινότητα, και η ερευνητική, και οι γιατροί, και οι θεματικοί φορείς. Και βέβαια αυτό με μια συμφωνία και με πολιτική βούληση δεν γίνεται, γιατί αυτό θα πρέπει να γίνει σε αρκετά πεδία, δεδομένα, οργανωμένα και συνολικά. Θα μας βοηθήσει το ΕΔΤ. Μπορεί να μας βοηθήσουν όλοι οι φορείς που υπάρχονται και ποτέ. Το θέμα είναι να βοηθήσουν και το ΕΔΤ. Το ΕΔΤ κάνει συγκατάσταση. Νομίζω ότι όλες οι εταιρείες εικόνες σχεδόν στην Κρήτη. Έχουν κάνει και τώρα, άμα δείτε πως το διαδρόμο πάει να κάνει ανάρτηση, πως πρέπει να δείξει τώρα τις εικόνες, να τις τραβήξει, να τις τραβήξουμε, ψάχνουμε εκπλήθη, το μειώνουμε. Είναι και δική μας δουλειά και των εκπαιδευτικών και των ακαδημαϊκών να το μεταφέρουμε στις νέες γενιές, αλλά και στην επανακατάρτιση που πρέπει να κάνουμε. Αυτό ουσιαστικά για να αναλυθεί θέλει δύο τρόπους. Πρώτον, εκπαίδευση του ιατρικού προσωπικού. Πρώτον, δηλαδή να εκπαιδευτεί να κάνει σωστά τη διαδικασία ανάρτησης και καταχώρησης πρώτον. Αυτό το προσλύσει είναι ένα θέμα. Και το δεύτερο είναι η επιβολή. Οι δύο τελευταίες κουβέντες που πούμε και ο κύριος Υπέρα. Είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσα η κουβέντα. Εγώ θέλω να πω ότι όλο αυτό το πρόβλημα το οποίο περιγράφουμε, το οποίο βιώναμε
βλέπουμε τα τελευταία χρόνια, έχει αρχίσει και επιλύεται μια πολύ διαφορετική μάχη που περιγράφουμε. Το θέμα τη μεμονωμένη κατάσταση των ανθρώπων, τη προσπάθεια δημιουργία μια κουλτούρα επιστημονικών, φιλανθρώπων, οποιοδήποτε άλλο χρήση κτλ. Έχει περάσει σε ένα επίπεδο με την των πόντων καινοτομία, οργάνωση ενό process και μια δομή που πάνε να επιλύσουν αυτό ακριβώ το πρόβλημα, το οποίο μεμονωμένα τα δίκτυα των ανθρώπων ή η Ακαδημία με τη βιομηχανία κτλ. Δεν μπορούν να επιλύσουν μόνοι. Τι θέλω να πω. Φτιάχνοντας μία άλλη μηχανική των οργανισμών, τους οποίους οργανισμούς ξεκινάει να γίνεται μία διάγνωση καταρχάς της οριμότητας, του βαθμού μετασχηματισμού, της παρακολούθησης, της πορείας και της ένταξης των διάφορων εργαλείων. Πρώτο, πολύ βασική συνιστόση. Δεύτερη βασική συνιστόση, να γίνεται διάγνωση στο σκύλι των ανθρώπων και στο πώς αυτά στοχευμένα μπορούν να επιληθούν για τα συγκεκριμένα προβλήματα του συγκεκριμένου του συστήματος. Το πώς μπορούμε να βρούμε τρόπους ώστε να καλέσουμε δομές υψηλής έντασης γνώσης, καλατάρους, πυρηνός κτλ. Να μας βοηθήσουν στην επίλυση και τη δημιουργία συγκεκριμένου. Όχι ένα κοινωνικό σύστημα που έχει κάποιος κάποτε μεμονωμένα με κάποιες προδιαγραφές, οι οποίες δεν ξέρουμε σε ποιο βαθμό πληρούν συγκεκριμένες ανάγκες. Άρα εδώ υπάρχει η ανάγκη δημιουργίας αυτού του συστήματος καινοτομίας που πρέπει πολύ συγκεκριμένες προϋποθέσεις, δομές πρόσθεσης που αφορούν τόσο την οργάνωση και τη διάγνωση του φορέα και το πώς αυτός προχωράει σε βήματα μετασχηματισμού, όσο και το τι στοχευμένο πρέπει να κάνει στο skilling και στο upskilling των συγκεκριμένων ανθρώπων, πώς μπορεί να προμηθευτεί εργαλεία και τεχνολογίες νέας γενιάς, πώς μπορεί να τις εντάξει και να δημιουργήσει κύκλους ανάπτυξης. Άρα λοιπόν, θεωρώ ότι το πρόβλημα, το κάθε πρόβλημα, δεν έχει να κάνει με το γενικότερο πληθυσμό και το πώς εμείς μόνο αλληλεπιδρούμε μεταξύ μας, αλλά πρέπει προγραμμένα μέσα σε δομές και φορείς και γι' αυτό υπάρχει όλο αυτό το ενσυνείδητο για τους ευρωπαϊκούς πόντους καινοτομίας. Είναι μια δομή και ένα process το οποίο πρότυπα εφαρμόζεται είτε θεματικά είτε εθνικά για να μπορέσει να επιλύσει αυτά τα προβλήματα της δυσκολίας που υπάρχουν σε όλα αυτά που αναφέρει. Άρα, κλείνοντας έτσι, νομίζω ότι με όλα αυτά που συμμετέχουμε όλοι μας και τα τέτοια γραμματή των κλικών καινοτομίας που τώρα και τα οποία θα μιλήσουμε κι αύριο. Ακριβώς, νομίζω ότι μπορούν να είναι μια λύση μια σουλιστικής προσέγγισης σε όλο αυτό το θέμα. Μια μυστική προσέγγιση, μια συστηματική προσέγγιση για να συνεχιστεί αυτό το πράγμα και να μην χάσουμε κι άλλο χρόνο. Και ο κύριος. Συγγνώμη, είχατε σηκώσει και πριν. Τελειώνοντας το Πανεπιστήμιο για την Υγεία και εγώ είμαι καθηγητή. Παρακολουθώ πολύ με πολύ μεγάλη ανθρωπιστική και το έχει πάει περισσότερο στην επιστήμη των δεδομένων και να είναι πολύ σπίτι τα όλα αυτά. Γιατί ακόμα και σε θεσμικό πλαίσιο θα πρέπει να υπάρχουν τέτοιες πρωτοβουλίες. Απλά νομίζω ότι έχουμε και μια. Είναι μόνο το 50% της κουβέντας του σημερινού αθηνικού του. Το άλλο 50% είναι η πρόκληση που πρέπει να αντιμετωπίσουμε όλοι μας. Είτε είναι αυτό το θέμα του ιδιότητα του επιχειρήσεων. Ή αν δούμε και των τεχνικών φορέων, που είναι η ίδια η τεχνολογία. Θέλω να πω, η τεχνητή νοημοσύνη αυτή τη στιγμή, καλό έχει προοδεύσει πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Και αυτό που έχουμε είναι ότι είναι πολύ πιο μπροστά αυτό που η κοινότητα, εν προκειμένου η Αφρική, είναι πρόθυμη να αποδεχτεί. Πώς θα κατεβάσουμε αυτή τη τεχνολογία, η οποία παρελθόντως εν έτη 2023, αλγόριθμο που είπα και προηγουμένως, ότι εντάξει, για μας είναι ένα μάμα κουτί, υπάρχουν δεδομένα, κράτουν δεδομένα, ή γίνεται διάμεσα να την θέση. Υπάρχει όμως εξής θεματάκι, ότι διάμεσα τελικά η ποιότητα παραγωγής αποτελέσματος έχει γίνει πολύ καλύτερη από την ανθρώπινη εκτίμηση. Έχουν αλγορίθμους οι οποίοι σε συγκεκριμένες ιατρικές πράξεις παράγουν καλύτερα αποτελέσματα ποιοτικά και στην πρωτοβουλία από ότι η ανθρώπινη εκτίμηση. Και πιο γρήγορα και κυρίως πιο αξιόπιστα που είναι αυτό που μετράει στην ιατρική επιστήμη. Πώς θα πείσουμε λοιπόν την ιατρική κοινότητα να αποδεχτεί ότι η τεχνολογία, θα το πω έτσι προβοκατόρια, την έχει ξεπεράσει. Με την ίδια λογική που μπαίνει η προβληματική, πώς θα πείσουμε εργαζόμενους και εταιρείες να αποδεχτούν τη χρήση της ρομποτικής.
η οποία θεωρητικά είναι αυτός ο κακός, ο οποίος θα βγάλει τον κόσμο και θα τον απολύσει κτλ. Και το ίδιο και με το AI. Ναι, γιατί υπάρχει το παράδοξο ότι εκεί είναι πιο μπροστά. Ξεκίνησε σε ευρεία χρήση πολύ πιο νωρίς από ότι η πραγματική λειτουργία του AI. Είναι όντως δεκαετίες τώρα που εξειδικευμένοι φορείς και άτομα χρησιμοποιούσαν τη λογική και τη λειτουργία της τεχνητής νοημοσύνης. Στην πραγματικότητα, όλοι άρχισαν να πούν το AI και ακόμα και ο τελευταίος άνθρωπος στον δρόμο, μετά από το GPT και όλο αυτό το θόρυβο που έχει παραχθεί. Το οποίο είναι απλά μάλιστα μια κλασική περίπτωση που δείχνει και τις μεγάλες αδυναμίες με τα μεγάλα λάθη που μπορεί να παράξει και βάζει την πραγματική προβληματική. Αυτό το εργαλείο πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε. Πρέπει να καταλάβουν όλοι τι είναι και πώς μπορούν να το αξιοποιήσουν, αρκεί να ξέρουν πώς να το κάνουν σωστά. Γιατί χωρίς, εκεί είναι ο τρόπος που μπορείς να πείσεις όλους τους επαγγελματίες. Αν εσύ δεν συνεργαστείς σωστά για να έχεις εργαλεία και αποτελέσματα, θα σε βοηθήσουν να κάνεις καλύτερα τη δουλειά σου, ως γιατρό, ως οτιδήποτε, αυτό το πράγμα θα πάει λάθος. Οπότε το χρειάζεσαι κι εσύ, αλλά χρειάζεται και δική σου η συνεισφορά για να το κάνεις να λειτουργήσει καλύτερα. Οπότε νομίζω, αν καταλάβουν το τι μπορεί να προσφέρει, αλλά ότι η βασική προϋπόθεση είναι αυτοί οι ίδιοι να συνεργαστούν μέσα σε ένα πλαίσιο που θα καταχωρήσουν πραγματικά σωστά δεδομένα και για να κάνουμε και, ακόμα και απλή μεθοδολογική πρακτική σωστή, με τον ίδιο τρόπο τα ίδια δεδομένα, τότε δεν θα είναι ένα εργαλείο που θα είναι χρήσιμο σε κάτι. Και εκεί καταλαβαίνουμε ότι καλή μηχανή, καλή μηχανική μάθηση, αλλά ο άνθρωπος είναι αυτός ο οποίος θα καθορίσει ποιος θα είναι ο αλγόριθμος, τι θα έχει, τι δεν θα έχει και τι αποτελέσματα θα βγάλει και πώς μετά θα χρησιμοποιήσει. Γιατί στην τελική ανάλυση αυτός θα κάνει τη διάγνωση με τη χρήση του εργαλείου, αυτός θα μιλήσει με τον ασθενή, αυτός θα μπορέσει να τον παρακολουθήσει ιατρικά. Είναι θέματα που όλους θα μας απασχολήσουν, αλλά δεν έχουμε άλλη επιλογή από το να τα αντιμετωπίσουμε, να τα χειριστούμε και όλες και όλοι να συνδράμουμε ο καθένας από το μετερίζει του για να πάει αυτό το πράγμα μπροστά με το σωστό τρόπο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Okay. So hello to everybody, and we thank the organizers from InnoHealth Forum for having us here today and this excellent discussion about networks and ecosystems for innovation. And we have excellent speakers with us. We have together with us here Ms. Elena Contioso-Fleming from EAT Digital South Director. We have Mr. Carlos Laraneta from Procure for Health Network, and of course also is in the Ministry of Health for Andalusia.
and Dr. Sofia Xesfigi from the National Documentation Center, manager of the ECOS network with the goal to create cancer mission hubs. And we have Todor with us from online from Sofia Tech Park. Hope you can hear us, Todor. Yes, I do. I can hear you very well. Thank you very much. So I will introduce myself a little bit as well. I'm George Megas from the National Documentation Center. Our department supports research and innovation. We are the EIT Health Hub for Greece, supporting startups and students in aspects of innovation in healthcare and business. We are national contact points for Horizon Europe in various thematics like health and digital. We're the Enterprise Europe Network partners for Greece. We have together with us the coordinator of the Enterprise Europe Network, Mr. Angelidis, and we also support innovation in various ways, but I won't get in depth on this. I will just give the speech to the speakers and the panelists to introduce themselves and give us a little bit of some insights on what they offer, what their networks do, and how they support the ecosystem. After their presentations, which will be brief, we will get in depth on how networks are adding value to the services given to the SMEs, to the startups, to the innovators in general. We're not going to focus so much on the services themselves, but on how networking and creating ecosystems on innovation advance what we're trying to achieve, and with the focus on healthcare always. So if someone can help me to put on the presentation of EIT Digital and Elena, I will be happy. I have to also click share screen in order for those that are online to. You're already recording from elsewhere. Okay. So I can turn the slides, or you can try yourself. So Elena, the speech goes to you. So thank you very much, George, for the. A bit louder. Eh? I thought that there was some kind of microphones on the room. Okay. I was having the impression that. My best. Let me know if it doesn't work. So thank you very much for this invitation, George. And as regional director for Southern region in Europe at EIT Digital, I'm covering the southern countries like Portugal, Spain, Italy, Cyprus, Greece, and Malta. So my mission is trying to make this ecosystem more connected, but not also between these members, and also with the other regions in Europe. So EIT Digital, for those who don't know us, is one of the communities of knowledge and innovation created by the EIT, that stands for European Institute of Innovation and Technology, which is a body of the European Union. Our mission in EIT Digital is fostering innovation and entrepreneurship in Europe, and work to get a more inclusive, fair, and sustainable Europe. To do that, to do everything we do, we count on our partners network. Every activity is done in cooperation with them. We have more than 350 partners, out of them 56 universities. 3 of them are based in Greece, actually, the Aristotle University of Thessaloniki, the University of Aegean, and the University of Athens are part of our partnership. We also have 500 startups in our portfolio, 1,000 investors in our network that collaborate with these startups. And in total, we have 22 offices in Europe. The last one was opened 2 weeks ago in Thessaloniki, and we will be opening soon a new one in Athens. And we also have a hub in Silicon Valley. In this slide, you can find the general overview of the services that we provide. So we start with the students because we think that there is no innovation without education.
So we start with our master school programs, summer schools, and there what we do is providing technical education plus skills on innovation and entrepreneurship. And the objective is creating a new generation of innovators and entrepreneurs for Europe. In the next step, we have different programs and initiatives to create new startups. And in the next one, acceleration, what we do is helping these startups to grow. And we try to find them the ideal partners to do that. We try to match the startups with research institutions or universities or corporates that may need their services. And we help them, we ask them for a project and we co-fund that project. So they can collaborate together and organize a pilot, get new technology, many different things that they can do. And in the last step, you see the growth services, and these are meant for scale-ups, so for more mature startups that want to access other markets, or they are looking for Series A or Series B funding from investors. These are a couple of cases that we have had. The first one, very funny because I just found the robot here when I came in. So this is Ozzy, and this is a startup created thanks to our venture program. And now they are pushing the robot further and is capable of doing more things. If I may ask, in the venture program, you give also smart money for mentoring and support, and some money to do the proof of concept and testing, I guess. So it's open every year for all It's open every year. It's open every year. Exactly. So that, I think that every year we spend 500,000 in this program, and there are different phases. So because the teams that apply for the contest, maybe they only develop the proof of contest, or maybe they stay in the second step. So in total, you can get 20,000 euros for this, for building the company, and plus mentoring and all the activities around this. Another example that I selected is Sarah Robotics. It's a coincidence, and also a robot for healthcare. This was developed thanks to the Innovation Factory, this program that I mentioned, that where we put in contact a startup and another entity that has some complementarities and they can help each other. In this case, there were entities from 3 different countries, and now they are doing pretty well. During the pandemic, they offer their service for free for 1 month to take care of elderly people at home, and it worked well. And now they are still working in that direction. And the last one is the Growth Services Accelerator example. This is a scale-up that provides, it's a complicated thing. I'm not an expert in the health sector, but what they do is providing treatment for multi-failure organs. So they got support from our business developers, and they got investment for 20 million euros. So this is in a nutshell what we do, and yes, let you know that we are open to have conversations because we are always looking for new partners, like-minded partners that want to do things with us, and new ways to expand the horizon and achieve our objectives. Thank you. Thank you very much, Elena, and we will come back later with the questions about how you build this network and how you keep it working and expanding. And now we're going to you, Elos, and you can we can change the presentation. I will turn this off. I will do my best. I can just start yelling. I will go to Carlos to talk to us about how they do procurement of innovation in the healthcare sector in Spain. So he will give us some insights because it's a very difficult task. Maria behind you knows as well the issue. We're trying also here in Greece to have some initiatives to connect startups with hospitals, but in order for them to get
included in the hospital and the solutions to be used in the hospital, they're very difficult processes to do that. So Carlos is going to give us an intro on how they do it in Spain, how they do procurement for innovation in healthcare. Okay, thank you. Well, first of all, thank you to the organization for this invitation and the opportunity to be here and to spread the word about what is Procure for Health and what we're doing. But first, let me briefly introduce myself. I'm Carlos Larrañeta, and I work for the Regional Ministry of Health of Andalusia. Our system of health is, I don't know if the largest, but probably one of the largest in Europe. We provide services to over 8 million inhabitants. We have 56 hospitals, more than 1,000 primary healthcare centers, and we are more than 100,000 professionals working there. So, okay. So, what is Procure for Health? Okay, we are a community of organizations interested in developing and deploying innovative solutions to improve the services we provide, health and care services. We started with 33 organizations 18 months ago. Right now, we are around 150 organizations. Those organizations are health and care services providers, but also supporting organizations like the ones I represented here, regional innovation development agencies, and also suppliers of potential solutions. Obviously, when we are in the community, the tools, different levels of accessibility to the activities, but let's say everyone that has something to say is welcome. When we say procurers here, just let me say that this is anything but an homogeneous group. I mean, there are big ministries of health or regional ministries of health like ours, or the one from Turkey, but there are also individual hospitals, even central purchasing bodies that don't have clinicians on their staff. There are countries like, for instance, France or Italy or Portugal that all procurement is done from a central body. This, from the perspective of what we're going to be talking about, how a community like this works and how to engage, it is an opportunity and a challenge. It's an opportunity to have all these different views, but it's a challenge to align different interests and way of working. Now, I've been talking about procurement of innovation. Probably it is a rather new tool. And why are we doing this? And what is procurement of innovation? Well, it is a tool that we acknowledge when the people that is in the community and the European Commission that has an important potential to have a big impact in the services of any public service, but health care services especially. But what is the difference between procurement of innovation and the classical approach to innovation? Why are we talking about this? Okay, the classical approach to innovation is supply-driven innovation. What does it mean? Usually, supply-driven is there is someone from the innovation ecosystem, a company, startup, technology, university, kind of foreseen picture. There is a problem there. There's something that I could add a solution, try to develop it, and so on. Well, do develop it. And if they're successful, now they have to seek for a market. Demand-driven innovation is that we, from the demand side, the market, public market in this case, I have to say that in the healthcare sector is private and public market. We define the need. We tell you what is the solution we need to find. If you are able to solve it, you already have a market. So it's very, I mean, I really believe there is probably no better way to use public funding to foster innovation. Okay. Yeah, because I was going to say that regarding what we are doing and how we're trying to conduct all this, how to align all these many stakeholders, that maybe something that we can tell them afterwards of the conversation.
I didn't want to let pass the opportunity to showcase a couple of very interesting upcoming activities that we're launching shortly. Next week, we are having our call for twinnings. We are, let's say, handing out money for people to engage in our community. Beneficiaries has to be health and care services providers, public or private, and they have to come to us 5 years at least with two of them. But if you want to learn or to engage or to participate in anything related with this topic, is quite flexible and we can share all the info. We will be handing out money, and the possibilities of getting the chances of getting funded are very high because we have quite a certain amount. So a startup from Greece that offers a solution for healthcare can come to you alone, or have to say something about peers? This healthcare services providers. So it has to be hospitals. The providers, okay, the other way. Yeah. Sorry, I thought but they can come. I mean, it's part of the procurement process, and those they tell them how is the tool. It is a very important part of this process. I mean, this is, for me, is the paradigm of co-creation. It has a lot to do with how you link with the market, with the potential suppliers, and how you engage into those activities. So not directly, but indirectly, they can be in the activities. I misheard, and I thought it was for the solution providers, but it was actually for the healthcare providers. The healthcare provider, yeah. Our community is on the demand side, the capacitation on the demand side, in order to incorporate this too. That's also very important. It's very important. The journey of procurement of innovation needs to work very, very closely with supply. So how to engage in these dynamics, how to systematize it, it's a very important part of the process. And last, we are having our General Assembly, but in parallel, right after that, in the 15th and 16th of November, we're having a conference on impactful innovation. Impactful innovation for us, the main topic, and if there's many startups and SMEs here, you have probably faced this problem, and we're dealing with the last of the valleys of this is you have a successful pilot, but it's in the drawer. How do we work to scale it and deploy it in healthcare systems that are very complex organizations? So this is a complex problem with no easy solution, but we're going to gather that all these stakeholders that has something to say on that. So you're more than welcome to join. That's it for me. Thank you, Carlos, and you can hold it. I'll just have to grab some water because the safety doesn't. So now we're going to our own Dr. Sofia Xesfigi. Τι είπε, Sofia? Of course, yes, we have Todor first. Yeah, it's better to have Todor, who's online as well, and then Sofia. Okay. I hope you can hear me well too. Hi, Todor. Okay, you have a presentation that we can share, or you will share it yourself? By the way, I just sent to the technical assistants a link with a very short video, something like 2 minutes. So if they can play it right away, it will be great, and I'll say a few more words after that. Okay, so if the technical assistance has the video, maybe we can. Yeah, I shared it in the chat box of the online. In the chat. Yeah. So while they are trying to do something with that, I will introduce myself. Thank you all, and to the organization of this great event. I'm a little bit sad because due to some personal and some health issues, I could not travel down to Larissa and visit again JOIST Innovation Area, which is a place where I love to come. But thank you very much for having this opportunity to speak in front of this panel. So my name is Todor Mladenov, and I'm the current CEO of Sofia Tech Park. Sofia Tech Park is a science and technology park, a general concept that is probably known to many people. We, as an entity, we are a grassroots organization. I mean, just before me, my colleagues from Spain, they spoke and they presented themselves as organizations that actually run
run networks. They provide a global, let's say, global scale of services. But we are a grassroots organization that actually is participating in the networks. And I'm going to share a little bit more after that how we actually combine or actually deliver our services and then participate in the networks. But just a few numbers about Sofia Tech Park, and you can just tell me if we can run the video or I just finish with my. Yes, we can play the video. Just a second. Okay. And thank you, Todor. Μπορώ να ανεβάσει τη φωνή λίγο. Δεν παίζει. We need to try again with the sound settings. Yeah. Okay. It is very short, so you will get with it. Иновации приложено много предприемачи. Смислени стратегия, прекрасен поглед в отдих на минути от идеалния център на града и летището. София Тех Парк и всичко това сме много повече. Симбиозата между бизнес, наука, образование, много новатори, предприемачи, учени, инвеститори, студенти, деца и всякакви опити. Оле, мисли за иновации, точно елемент, то няма как София Тех Парк да не източи в момента. На първо място, защото в лабораторният комплекс има голяма част от душите експедиции, която бихте се поставили. На второ място имаме страхотен парк, в който може да работим и всяка една точка, всичко, което имате нужда е интернет е друг. Да не забравяме, че голямото работно пространство е много, в което може не просто да работите, но и да си помагате с другите компании. Дигиталната столица, в която може да стримвате своето дигитално съдържание, да се срещате с други хора, които имат подобни интереси в сферата на науката и технологията. Много важен е суперкомпютър Discovery, в който може да вземете изчисления и научни проблеми, които в момента не сте могли. Не на последно място, интерактивният музей, технологичен кемпус, който с децата се запава в наука. Ако искате да бъдете част от тази среда и тази общност, добре да се сте в София Тех Парк. София Тех Парк е място хора с идеи и енергия, които искаме заедно да развиваме не само себе си, проектите си, но приятно както живеем и да направим бъдещето по-добро. Тук е място, в което бизнесът среща с науката. Тук са новите технологии. Място за развитие партньорите с живее е София Тех Парк. Okay, so I'm not sure if it was a good quality of video and sound, but sorry about that. Yeah, it's okay. It's okay. No problem. Thank you very much for doing this effort. So a few more words. I mean, we are Science and Technology Park that are combining, let's say, the skills and the minds of some of the leading Bulgarian, let's say, researchers from the leading Bulgarian universities who are supposed to work in this platform and to provide academic, fundamental, and applied research services to the emerging industries using probably most prominent technology nowadays. So recently, we are hosting and giving jobs to more than 1,200 people, 1,200 jobs, almost 50 companies. We are growing very fast, delivering quite a nice and decent list of services. Probably you have seen it in the video also. So our ambition is to be a member actually of a very active local, let's say, or regional network of organizations like us, in order actually to build
or to promote the talents and the potential of our region here in the Southeast Europe. Thank you. Thank you very much, Todor. We were able to see the impressive video, missed some subtitles, but we managed it in the end. And we will come back with further questions after Sophia's presentation. Thank you again. Thank you. So now we are going to our colleague, Dr. Sofia Xespigi, who is also a national contact point for health in Horizon Europe Research and Innovation Framework Program and manager of HNN network of the health national contact points EU-wide, and also ECOS, a program and network, a huge network that Sofia is going to talk about just right now. Sofia? Hello, nice to meet you all. I will also represent myself, introduce myself after giving the thank yous to the organizers for having us here. So I'm Sofia. I'm employed at the National Documentation Center, and somehow I'm here representing all the kind of health services provided by the National Documentation Center. I don't know if you can move to the presentation. We have a snapshot of all health-related services. So I'm the national contact point for Horizon Europe Cluster Health projects, and of course participating at the relative network for all health entities, which is the HNN. The next one is the next one. Yeah, this one. I can keep talking. Services provided by the National Documentation Center. George already presented the eHealth Hub and the Symbiosis. I am part of all the rest you're going to see in a while. Also member of the Enterprise Europe Network, and probably soon I'm going to be the chair of this sector group of the healthcare services. Part of HNN, which is the network supporting all health national contact points in Horizon Europe, which is served by the final. And the one we're going to present soon is the newcomer project we have in our organization. The ECOS is a CSA action under, of course, cancer mission. I don't know if you are all aware of the 4 or 5 pillars of cancer mission. It's the information, of course, you have to provide to your service, to your clients. Prevention, diagnosis and treatment, quality of life, and the general pillar of equal access to the healthcare services. So our job in ECOS, we are, first of all, almost 60 partners from 28 countries across Europe and beyond Europe. Our job is to foster your collaboration with all health and cancer-related initiatives and create synergies between all those networks. The main problem we have so far is that several countries do not have cancer hubs. If they do, they are not focused on the 4 pillars of cancer mission. So what are we trying to do is first map the situation in each country. We have so far, for Greece, it's me, the one who's doing this work. So we have so far mapped and listed more than 80 initiatives around Europe, across Europe, that they relate somehow to cancer, one or more pillars of cancer, but they are not interrelated to each other. So we are here to provide a pathway, let's say, a methodological design for all of you to proceed in order to better support the cancer mission initiative. So, of course, we have
we want all of you to come on board. Our job is to strengthen the. No, it's working. Next one. Our job is to strengthen the national ecosystem of each country. So all stakeholders, although it sounds quite impossible, but in this project, every one of you is a potential stakeholder. Don't matter if you are a healthcare provider, if you are a patient, if you are a relative of someone who's been, unfortunately, a patient of cancer. If you are a policymaker, even if you are even in a higher level of policy, like the European Commission supporting this action. So all of you are potential stakeholders, and we want all of you to be on board in order to synergize with all the other initiatives and actually take the advantage of gaining the expertise and the know-how of other countries that have been already established huge infrastructures and other projects for running this initiative. So we all want your board. We're more than willing to help you and network your efforts with others. And that's it. Thank you, Sophia. And just to inform the audience about what missions are the new, like 3 years ago was established, or 3 or 4 years, initiative and the concept of the European Commission to address some challenges that are of major importance in the way of missions. Have in mind the mission of going to the moon in the 60s. Interdisciplinary concepts and sciences and are needed to get together and address a specific matter. One of the missions among, let's say, smart cities or the certification, like we have the troubles here in Thessaly. We're going to see some aspects like this. The Commission thought 3 or 4 years ago that this is going to be a major issue, like cancer, for example. Cancer mission is one of the main missions that the European Commission has identified and is trying to support through funding for research and innovation and through the creation of such networks. ECOS is one of the biggest networks and focused only on cancer, supporting innovation and research. So, networking. That's the discussion for today. Well, we offer support through innovation to through innovation to startups, to innovative SMEs, to enhance their services, their solutions, to provide them to hospitals, to do procurement, to provide them to other healthcare providers, to support the whole ecosystem. How? In order to go to the citizens and to the patients to create this kind of benefits for the society. How do those networks add value to the services that each one of these, let's say, programs provide? How does networking help, and why do we need this kind of ecosystems, and what challenges do we face? One of the oldest ecosystems trying to support innovation in an horizontal area, like the digital area, is the EIT Digital, established more than 15 years ago. So what challenges did you face, and what were the benefits actually of you also having all those partners in EIT Digital and also supporting such a great ecosystem? Some of the challenges and some of the benefits that you provided to the ecosystem, and whatever you think relevant. Yeah. So first of all, we need to understand how is our partner network composed. So we have, on the one hand, we have the academia, universities, research institutes, research centers, and they are very valuable. They participate in different projects, and especially the universities are very involved in our master school programs. Then we have the industry, both big corporates, well-established, and also startups and scale-ups, and the needs are completely different and the profile. So our corporates, they approach us to get a better knowledge of what's going on in the world, because for big corporates, innovation is sometimes very difficult. They are big, they have like a big machine, and they move very slow. So sometimes they need a partner that looks something new for them. And for the startups and scale-ups,
we provide them with mentoring. We try to make the right introductions with prospect customers, and also we provide them funding and orientation to find grants. We also have our students that are part of our network as well, and they have their own needs. They will job. We have this kind of talent pool, and the partners of EAT Digital can hire students or former students from our programs. And also the regional and national governments. We are always in touch with them because it's a way to adapt what we do to the reality of the territory where we are operating. So this is an important part. And also the society, because the general public is not directly involved in our activities, but at the end of the day, they received an impact of the advancement of technology. So they are important as well. So our mission here is trying to meet all these needs, but we act as a bridge. So we are an enabler, a catalyst. So our mission is make the right connections and try to guide them to find the resources they need, the funding or the introductions or the opportunities. And that's why, for example, you offer all this kind of smart money, not only just money to do a pilot. You offer them support, mentoring, networking, access to new markets. So this is the holistic approach EAT is providing, and EAT Digital specific. Even though one single startup can enter your programs, if it's an acceleration or business program like the venture program is so we offer the opportunity to teams. There is no startup at the beginning. Okay. So Only there is even a idea team, team. and then at the end we have the startup. And you have the innovation programs, innovation call, where you need teams, also already teams, interdisciplinary consortia, small consortia to apply. Exactly. Okay, this shows that you have a variety of support measures, but all are linked to and strengthened by the network itself. Exactly. Okay, we'll come back to other activities like the newly established satellite office in Thessaloniki. But now, Carlos, how has Procure for Health helped the region and the ecosystem in general? How did you add value to this? And you talked about procurement before, and I want to know also the difference not only between innovation and procurement for innovation, but the typical procurement and the procurement for innovation, which is a totally different thing. And you need to do tests of variety of solutions and choose the best one in a fast track way. Yes, I mean, to clarify, and that would be procurement of innovation to someone would be, okay, let's find a new solution. Let's buy a new solution for a hospital. It's not that. That is procurement per se. Procurement of innovation is buying something that does not exist yet. Hopefully, it's really close to the market. As I said, the difference between the demand driven and the supply driven is that we are going to tell you, okay, you are this close, but this is what we need. If you shape it this way, we will buy. That will be the procurement of innovation concept. Okay. That's why also the Commission, when they had the programs for funding in procurement for innovation, divided in two maturity levels. They had the pre-commercial procurement and the public procurement for innovation, which always confuses me, which is the more advanced and the most advanced than the other. The first one is to investigate what is going to happen and what solution is going to be developed. And the second part is to actually buy it. Yeah, but you know, the procurement journey will start with the demand side for us, the healthcare system, defining the needs that we have, that are unmet needs that has not been solved yet. Obviously, that is complex in complex organizations like ours, but let's say we've done it, we have found them out, really define the use cases we need, and prioritize them. We have everyone on board. The next thing we have to do is to go and look at the market, because that might be a solution. And then it's procurement. We buy it and that's it. But there might not be, if not, we have to ask,
the market, okay, will you be able to solve this? And depending on the maturity level, if it might be that, okay, I could solve it, but there's still once a path to cover. Then it's a pre-commercial procurement. And we are buying R&D services. If, it's, let's say, we all know the TRL naming and so on. If it is near to the market or near to the needs I have, it can be a product, but it just needs to be shaped in a couple of, for instance, when we're talking about digitalization, you might have a very interesting product, but it still lacks the technical feasibility to interconnect with my data management and communication management within my system. If you shape that, I can procure that. That would be a procurement of innovation. Okay? And how does the network we are building help in all the process, having all the healthcare providers together, variety of innovators or researchers? I mean, from the high, can imagine, but from the high level, I mean, we are not inventing the wheel. We rely on the basics of human development, capacity building, knowledge sharing, and cooperation. That's what we're doing. Taking it to that's what I like to think is my job. Is, okay, we have the strategy, we have the big words, the big ideas on what is good, but now we have to land it into concrete actions, and we have to make it executive. What we are doing is trying to address real interesting topics of the procurers. Learning by doing is our motto. And so we are trying to address jointly unmet needs of innovation that are of interest to several groups of systems. And we start to do market analysis from some of those needs. We will do the open market consultation, which is the next level. Market analysis will be, is there a solution? Open market consultation is asking the supply, will you be able to develop a solution? We're going to do all that within the frame of the community, the Procure for Health community. We have organized ourselves in topics and so on. I mean, on the case, but talking from the point of engagement, a key point that we have found out after a year, I mean, we are addressing needs that are probably very clinical or technical, but we have to really take into account who do we have on board of the community. Who's the people that from each health system says, you have to work on that project, you have to be aware, you have to attend meetings. And we have found out that people are from procurement departments, from IT departments, from innovation departments, they're not clinicians. So we have, what we're doing now is really take that into account and provided the tool to reach further into their organization. So, I mean, the idea would be really aware of what you have, what you're working with. That's your tool. The people that is aware of what you're doing is your tool to work. And we understand it and makes complete sense. It's the basic principles of how we advanced in research and innovation and technology and humanity in general, as you said. It sounds similar in the way we're trying to approach European Digital Innovation Hub services, Angelos and the Giannis on the back. The way to map the market, ask the suppliers if they can develop a solution, if we cannot mature it in-house. So I hope that we also collaborate with the European Digital Innovation Hubs in your region that are dealing with health. It will be interesting as well. We, as part of the conversation, but we are already very close to the knowledge and innovation community, because as I said, you're probably more focused on the supply side, but we have to link with the supply side very closely. And I will tell you to be aware of this market analysis and open market consultation, because what we are launching is opportunities for the companies, for startups or anyone that can provide a solution. And we are telling the world, okay, if you're able to solve this, I will fund the development of your solution, and you're successful, I will buy it. Very, very interesting, and we need it here in Greece as well. And who is better to say to express the opinion of the suppliers, who's closer established to the market than a regional hub like Todos?
I mean, you're as close as you can be to the as a multiplying organization, as an enhancing organization of innovation. You're as close as someone can be in the innovation ecosystem. So you're building a network, more regional, but then you enhance it. You submit proposals, you create networks that are international or pan-European, but you are starting from your base, which is in Sofia. Can you tell us a bit about the journey on how to collaborate regionally and then how to take it further? Absolutely. Absolutely. It was a very nice insight from your side, Yorgos. While I was preparing for this panel, I looked for some readings publication to see what was the history or probably the story about the networks, let's say in the past. So I came upon a kind of article research from a prominent American researcher, a professor in public administration. So he was researching on the emergence and the effectiveness of the networks, of the health networks. So he has a lot of findings, but something that actually surprised me after that, comparing what is the recent situation, is that those networks, they have existed for quite a while, 30 years ago, 20 years ago, even 10 years ago. But those were very, let's say, analog networks, mostly run by, let's say, governments or big international organizations, NGOs that are working on different health or societal problems and issues. And nowadays, I mean, in the last, let's say, 5 to 7 years, we experience actually a big transformation. What do I mean? In all these networks, with full speed, with full presence, have let's say entered the technology companies that are bringing their solutions in order to do actually very quick and speed transformation of the technologies that actually are supplying the health industry. And probably this is the same situation with us as a grassroots organization. And just a few years ago, before let's say the existence of the science and technology parks, we had only the universities like main let's say locations where R&D was actually developed and then transferred to the industries, probably in a very slow and probably not always effective way. But since the concept of science and technology parks or areas of innovations or technopolis and all these type of new establishments have shown up, they brought to the market and actually to the industry much more and very powerful instruments in order to shorten the process of delivering technologies to the industry of healthcare. What do I mean? What kind of instruments? This is professional and very customized education, different and very modern technologies that actually speed or boost the process of delivering even either health services, but also medicines to the market. What else? Funding, something that is very important in order this industry to run smoothly and to run fast. What else? The spirit of the entrepreneurship. This is something also very important. I mean, back in the past, you cannot tell that all these scientists were so much entrepreneurial. Nowadays, we see a different shift. We have a bunch of scientists, researchers that are really very entrepreneurial, and they would like to, share their, let's say, scientific skills, but in a very economic driven and very business way, and they do it very successfully. And last but not least,
those are the networks that are developed around this type of establishments as the Science and Technology Park. So this aligned with one very interesting concept of the so-called cross-disciplinary innovation, which means that in such areas we can very easily get into contact with whoever you want, guys from the industry or guys from, let's say, from the research side, or people from the startup companies that are developing really innovative and disruptive technology. So you can meet them over a coffee, over a lunch, and then you can create wonderful relation and start to develop large-scale technology on the grassroots level. So this is the concept, and I think it has been doing very well for the last, let's say, 5 to 7 years. And I think it is also an option to be developed in the future too. Thank you, Todor. Thank you very much. And in order to have some time for some questions from the public, I will go quickly to Sophia. Sophia, why do we need a network of hubs for the cancer mission goals establishment, and what will we gain? Of course, we have some ideas, and we can guess, and you told us, but a bit more depth on the added value is always welcome. Contribute to its solution. Being part of a huge, let's say, network gives you an advantage of knowing all the other players in the same field as you, and expertise. Use their expertise. For example, you can go in a German laboratory and go on with your clinical trials, or get to know how they are doing the same work with you in a more efficient and effective way. That's the first thing. And is that at the same time, being part of a huge network, you somehow have a clear picture of the different level of implementation of the same thing, the same initiative in all different countries. So we are here, others are there, others there, goes on. The same problem within each country as well. In the regional and local level, the situations are not the same. So get there, we are creating our toolkits and our services to overcome these barriers, obstacles, or difficulties. In this example, all people do not have access on the internet. They do not speak the same language. They are not of the same religion. And things you can elaborate even yourself with thinking other. So we are in a way of finding benefits for our solution, of course, and provide you all the services that you may need or not, depend on your situation, but you will have the possibility of understanding yourself in which way you have to move. You are more related to the situation in Austria or to the situation in Belgium. Then, under the umbrella of the national hub, you can use the services that fit better for you and create your own synergy, apply for grants, do your clinical trials, and so on. Thank you, Sophia. You're clear. We were discussing this on the road here, and I understood that it's quite important, and I hope that you succeed in your efforts, because this network is just being established. The other networks we discussed are already established. 3 months now. Yeah. So I don't know how much time we have, like a few minutes. I have another question that it's going to be, I will ask for a brief answer. I mean, what are the future that you see on the networking and collaboration? Do we see any changes? Is it going to be the same as it was back in what Harari described in the ancient collaboration of human beings, or is it going to change somehow with the new technologies, with artificial intelligence? I don't know. How is the actual networking and collaboration going to change? If you have any ideas, it might come up. Well, This is an ad hoc question. I just
Very quick. So ChatGPT told me to ask it. we have seen changes in the last years. Before the pandemic, we organized a lot of face-to-face events, matchmakings, and it worked. And now people are more reluctant to attend physical events. That's a fact. So we are trying to find other ways to organize these activities and put people in contact. Sometimes going online is not enough because people are like more passive, just watching and they don't intervene. So we are struggling with that, for instance. So and we are trying to develop new tools to help us make the connections. And also we see here with the Enterprise Europe network that we're working with, that sometimes there are the same clients for 10 or 20 different organizations participating in 5 different networks, trying to support them in various ways. And sometimes you get tired. You tire the community somehow with all the services provided and all the information provided. They are not able to manage it. In your way, Carlos, it's more practical, and you need to find even more practical ways to go to the future. I mean, to enhance the process. The basic of human development, but we now move in a much more complex environment. And I have to say, talking about the, this face-to-face or online and all these tools, we have to balance it because, we have to balance the time we take and, the personal touch and connection. That's something that it does not happen online. And it's, when you foster cooperation, you need it. Last part for the future. Okay. I think this is related to what you just said about all these communities and all these possibilities. All this, we are anything but, we're not competitors at all. We face complex problems from different angles, but from those that are not on the daily business like we are, sure, it's confusing and tiring. We need to coordinate and cooperate and send an homogeneous message because we are all in the business of improving systems, whatever, part of the business we are, but there needs to be a coordination and integration of the message. Integration and coordination of great and huge partner networks. We see now programs like in the commissions describing MCPs, multi-country projects, aspects that need a huge amount of coordination and cooperation. And Todor, what's the message for the future of collaboration and networking? Yes, I would say something like that. In conclusion, if I can mention few challenges, let's say critical points, but and I'm going to mention them, and if we and the message is, if we take those challenges or critical points as opportunities, the future will be much better and it will be sustainable. What do I mean? We can talk about digital skills. This might be a problem, but it's also an opportunity. So we have to work on the societal awareness, the cybersecurity, which is really something very important. And if we are doing it right, people will be more confident and will be supporting all these type of services. The time is also very crucial for some technologies to come on the market. The talents, which sometimes they are missing, sometimes there are plenty. If this is a challenge, it's an opportunities, resources, funding, those type, and even procurement. I mean, I'm taking the words of Carlos, who is working in the field of procurement. Sometimes the procurement is also a kind of challenge for those people that are in the field of doing new technologies or innovations. Sometimes it slows down, but this is something we have to learn how to do with it because it's necessary, because most of the time we are spending public money. So let's turn challenges into opportunities. Thank you, Todor. And Sofia, you're trying to build the future network, but any ideas? The same goes for me. We have to be open-minded and understand that there are other players, people out there, institutions, organizations, universities, countries, whatever, that are doing the same things with us. So
instead of losing time in order to reinvent the wheel. For example, the best way to reach the maximum outcome is to collaborate, synergize, again. Thank you very much. And before we finalize, any questions, 1 or 2, 3 questions, if you have, you're welcome to make them. No need to make them. Okay. So thank you very much. Thanks for being here. Thanks for the great panelists, and see you in the later panels. Thank you. Thank you. Okay, thank you. I'm always saying that. Sorry for the surprise question. I didn't like the. Let's start it. So I would say that right now we don't need it. So, and I would say that everyone who would present should look here, right? Because Yeah. Yeah, it's a bit difficult. And Julian, is he online? Yes, I am, and I hear you loud and clear. Perfect. Good, Julian. Thank you. So, dear colleagues, we are starting our session with the roundtable about health double spaces and our problems. Then, yes, please. We can't hear you. Please continue. Maybe maybe sit close to the microphone. I think Can you hear me? I think this is only the sound going. Yeah, but we can't hear you. How to turn it? Can you say something? Do you hear me now? Yeah. Yeah. No. You don't hear me now. No. Yes. No. Maybe. Okay. Yes. Yes. Okay. So. Scream. Yeah. Oh. No. Now it's working. I think it's worked. No. We are in presenting mode, right? Yes. We are okay. So we start our workshop. Do you hear me? Yeah. Cool. And I would like to show you the agenda.
we would have 1 hour. We're supposed to start at 12:30, so in 1 hour. Then I would say that we finish maybe 20 minutes later and 1:50. We would have we would have 6 different speakers and Q&A session for 30 minutes. So in the case if you would have any questions, don't hesitate to ask in the end of the presentation. The first speaker would be me. My name is Olga Galanets. I'm from International Data Space Association from Germany, located in the Dortmund. I would have the 5 minutes for my presentation itself. I would speak mainly about data spaces, about interoperability and semantic interoperability and technical interoperability. So the name of my presentation is Building Interoperable Data Spaces, Solid Interoperability and Data Spaces. I was trying to put everything in several slides. Then you would probably see very small pictures. That's my apologize for that, but I will try to explain it in the appropriate way. On the picture number 2 or number 1, basically we see the example of the data space where we can see different contributors. We can see the data owner and we can see the data consumer who are basically aiming to build the trust data space, which has the name here on this picture, data service ecosystem. Both of them are working about trust and working about control their own data in the way of sharing and consuming the trust data regarding to the policies provided by authority, which is the governance also. On the picture number 2, we can see 4 different layers of interoperability in data spaces, legal, organizational, semantic, and technical layers. The International Data Space Association basically covers the whole 4 layers in rule book in the latest version, and also answer about questions of standardization in that way. What I want to pay your attention that legal and organizational levels are mainly not covered enough in a reference architecture model, the latest version, but it would be updated in the next version, which is currently in the progress. In this, regarding to those 2 pictures about the connector and the technical and semantic layer, I would say that connector is important in this place. We don't build connectors, but we provide you how to build the connector, how to share, how to consume the data in this way. On the picture number 3, basically you would see the schema which explains what kind of participants in data space operates in the same way of sharing and consuming the data. And the main one in this picture, you can see the data authority that provides policies and standards which other participants supposed to follow in the way of building data spaces. On the picture number 4, you would see the mandatory and optional elements of the data spaces. And in the dark blue color, you will see the mandatory elements, which basically connector and semantic interoperability and vocabulary. The rest, I would like to bring your attention in the case like if you work on the use case, which is about building the data space, so you're supposed to be applied with sovereignty approaches, and that schema would help you, and you will find it in the standards as well. On the picture number 6, you would see different types of data spaces, different types of architecture, centralized and decentralized. I would say that decentralized data space and basically the architecture, this is the trend. But centralized are more mature currently nowadays, and we have much more examples built with the centralized schema. Both of them have the right to exist, and I would say that decentralized data spaces would be mature enough in several years with our help itself.
On the picture number 7, you would see the place in the data space for vocabulary. Vocabulary and semantic interoperability, which is really important. And this is the mandatory element in building data spaces. And this is the core component. This component, basically, you can use the existing solutions for building vocabulary and semantic interoperability, or you can build your own one. For this, basically, you need the developer, which would be mature enough with a reference architecture model and with the standards itself. That's basically what I said right now. Explains also the picture number 8 with semantic interoperability, where you can see a little tiny magic theory, which explains you where exactly and to find you with the semantic and vocabulary itself. On the last slide, my slide, I would say that you can see the data space protocol. Data space protocol version 0.8. This is the latest version of the protocol, which explains basically who is the on control plane and where is the data plane. The data plane, it's where exactly happens sharing and consuming the data. This is the stream of the data happens in this place on the schema. The control plane explains itself, the rules and policies. The main decision making for controlling the stream of the data. Where you can find all this information, you can find it in the IDS rulebook version 2. You can read the protocol, data space protocol 0.8. You can see policies and rules, all information published Wikipedia, IDS Wikipedia, and the links you find on our website, International Data Space Association. That's all for my presentation. Thank you for attention. I would like to introduce Julian Adelberger, who would present health use case, health German use case. Yes. I would share the slides. Yeah, I just want to switch to the next. So according to agenda, we would have 5 minutes for the presentation about the health data. I would just switch my slides. Thank you for your patience. And this is the next speaker, Julian Adelberger. Please, floor is. Thanks a lot, Olga, and I try to keep it as short as possible. So my name is Julian Adelberger. I'm project coordinator also at ASA, so International Data Spaces Association, and we are active in a lot of different research projects, and one of them, for example, is the German-funded HealthX Data Loft. So HealthX Data Loft actually supporting of a European health data space. What does it mean? Actually, it wants to transform the primary and secondary health care market and a combination of data and want to put the patient in the focus of the health system. This is actually it. So what's the primary health sector? That's mainly hospitals. Secondary sector, that's mainly health producing wearables to track your health. So in HealthX Data Loft, there are 4 main use case classes. The first one actually is prevention. So you can definitely think that you have to have long-term self-tracking. So with a personal health awareness and early point system, that's actually what you want to have when you are usables. Then you have a clinical companion. The clinical companion is actually there to reduce the risk of surgery and make a pre and post clinical support. The other one is the personalized health services, so individualized therapy, exercise guidance, and so on. And the last one is secondary use self-determined data donation for research. So how can we really fathom that in short words? This actually can be guided by, let's say, a small example.
So you broke your leg on holidays or so. And the Charité, for example, is a German hospital which is quite renowned. You will get to the hospital, the Charité, and they will treat your broken leg. And afterwards, it happens that this broken leg was treated with a new method, a method that can be maybe shared to other research institutions. So then comes the part where the individual is really now in the center and all the data sovereignty, because the patient then has the right to say, I give you my consent, my sovereignty, that you use my data anonymized, but you use my data for further research. And this is actually also where the monetarization aspect comes in. So beating between the primary and the secondary healthcare market. So maybe you need more treatment after your operation. You want to track your progress that's being made. All of this being done by another provider. And all of these different providers, the hospitals and the wearables, they are all based in one data space. And this is actually the vision that we really want to share here, the vision of HealthX Data Loft, that everyone can share data in a sovereign way in the health sector. And we want to actually also lend a hand to other research projects all over Europe, because we started this project last year and we will finish it by the end of next year. So we will have use cases, we will have demonstrators, and we are really happy to get best practices out in the market, share our experiences and make this more European, because now it's based mainly in Germany. So I think I'm good on time. So I would like to introduce the next speaker. And we can, of course, if you have questions and answers, talk about that after the sessions. So the next speaker is Irina Pavlova, and she's from the GATE Center of Excellence from Bulgaria, talking all about the VLS Excellence Hub, strengthening the Southeast Europe for Smart Health Regional Excellence. So Irina, the floor is yours. Thank you very much. And thank you very much for inviting us here to present the VLS project. We appreciate it very much, and having such a big audience and the whole event is really splendid. So as I mentioned, I will present the VLS Excellence Hub project, which is the European project. It's under the widening area of Greece, Cyprus, and Romania. And it's aimed, as mentioned, their innovation potential in smart health by building and driven by the regional smart health data space, with the utmost objective of this data space to be a recognizable element and to contribute to the creation of the already mentioned European smart health data space. So it's a very new project. It started in 1st of June, but it's a big one. It will last for 4 years. We have a lot of time to answer and to reflect on the challenges in this really challenging domain. There are 15 partners involved, mostly based in the 4 countries mentioned, but we will be also helped by the so-called advanced partners like IDSA from Germany, and also Chalmers Innovation Technologies and Insomnia from Sweden and Spain, respectively, in the innovation domain. We at GATE are leading the consortium, and we are also having the partners. JOIST is also a respectful partner, and Hellenic Digital Health Cluster, and we rely very much on their support at the local level. So the concept of VLS is to create, as I mentioned, an excellence hub and a self-sustainable ecosystem around it at regional level at the 4 widening countries, but afterwards to grow it at the regional level. And we would like to create value and to provide benefits for all the stakeholders in this ecosystem. We will provide the researchers with data and new abilities to enhance their research results in the health domain.
We will also provide the policymakers with the respective recommendations in terms of data sharing and establishing the data spaces at local level, which is these countries are currently a lot lagging behind. And for the purpose, we have involved 3 regulatory bodies from the 3 countries. And we will also support the innovators to develop new services based on the data sharing. And for this, we rely very much on the JOIST, for example, and the different clusters in the 4 countries. And of course, we would like to involve the citizens. After all the services and will be for their health and for their benefit. And we are having a kind of a leveled approach. We're starting from developing the so-called dream design and develop a transformational framework, where we actually analyze the context in the 4 countries. Every country has its specifics, even though we are in the same region. Every country is at a different level of development in terms of smart health, in terms of data sharing and the data sharing regulations. And we will analyze this context and we will build the respective ecosystem. And then we will build the data space framework. We would like to cover the different perspectives that have been mentioned. From one side, we will cover the technical perspective. Of course, it's very important to have the technological baseline to support all the other perspectives. We relied very much on the IDSA reference architecture and the connectors and the technologies that have been mentioned by Olga. But we will also follow other initiatives such as Data Space Support Center, that is the biggest European initiative providing the blueprints for the different data spaces. And of course, we will follow the European health data space, that is current endeavors and the technical specification that will be presented in a while. And in this, we will build according infrastructure integration services and architecture. Building on this, we would like to validate our approach in 4 use cases. 2 of them actually focusing on dementia and Alzheimer diseases, and 2 of them more related to cancer and to the cancer tumors. And after the validation, we would like, of course, to contribute to providing the respective national regulations and governance acts in terms of developing the research and innovation strategies, also the different investment and funding opportunities, and would like also to help innovators and the SME startups in these countries to develop further solutions. And saying this, I would like to give the floor of Dimitris Katakakis, who is the director of the Hellenic Digital Health Innovation Cluster, one of our partners, and they will be leading one of the use case here in Greece. Thank you very much. Thank you, Elena, and thank you, Joyce, for giving us the opportunity to be present here today and present this new and quite innovative project that focuses on raising innovation in Southeast European countries. I will start my short presentation by, first of all, introducing the Hellenic Digital Health Cluster, those who are not familiar with it. This is a recently established cluster that aims towards supporting the innovation capacities of the Hellenic ecosystem, and more specifically innovative companies that want to become more competitive European and international level. Our participation in the VELES project focuses on 3 main pillars having to do with the development of the transformation research and innovation framework that Irena just mentioned. We are actually leaders in that task. We are also participants in the UK's development for Greece, together with JOIST, and also we are responsible for stakeholders engagement and market validation. So it is important for everybody to understand that through such an effort, it is
very important in the process to have involved all the relevant stakeholders in the area, coming from businesses, government, community, and also academia. Veles has 4 pilots, one for each country. Cyprus and Bulgaria focus on dementia and Alzheimer. Romania focuses on cerebral tumors, and Greece focuses on cancer scenario. And the aim of the specific work that has to be developed in the project focuses on the development of the exact specification for the exchange of data for both primary and secondary use, but mainly for secondary use, since we're talking about research and innovation. We focus on define the legal and organizational and business scenario and requirements that are needed, setting up pilots, and examining also the feasibility of building cross-national data exchanges. In that process, we will try in Greece in particular, and for the cancer pilot, to involve members of the Hellenic Digital Health clusters that are very active in that domain, and they possess a significant expertise in data spaces through their long experience in participating in relevant, highly competitive projects, both at national and at European level. You can see, if you take a look at the projects and that are listed in this slide, that are candidates for being included and incorporated in the pilot for Greece, that there are different types of projects relevant to cancer treatment. Some of them have to do with radiation dosimetry, radiomics. There is a member that has already installed and operates application in 3 Greek hospitals, one of which is the hospital of Larissa. And collaborative health deals with developing a collaborative environment for exchanging data. And of course, fourth, which is the Guardian organization for Hellenic Digital Health Cluster, has several projects incorporating different use cases and a wide range of and a multitude of different data sets. It is important to be aware and to understand that today, when we talk and we speak about exploring data for secondary use, we do not talk about just the typical traditional demographic or coded data, because there is a multitude of data coming from imaging domain, coming from DNA analysis, coming from social media data, and all that kind of data is something that needs to be taken under consideration, as it has already been done in several of the relevant projects. I would like also to point, I don't know if the pointer shows, that a very important initiative that is going to be taken under consideration is the European Cancer Imaging Initiative that aims towards developing a federated data base of cancer images to be exploited by the academic community. So having said that, I would like also to point to another very important project, which is called the Smart Health,
and it is the innovation hub for precision medicine and innovative eHealth services for Greece, which is one of the things that Maria Bikaki will present to us in her presentation. It is. I will briefly present you three projects that we are implementing at the moment. One of those is Smart Health. It was not scheduled. That happens. It is at the same time. So, I will just give you some info about the Smart Health, since we are also newcomers in this project. Smart Health, as Dimitris mentioned before, is a European digital innovation hub, a one-stop shop where SMEs, startups, mid-caps, and public sector can get help to improve their processes, products, or services through the use of digital technology. Greek hospitals are ideal recipients of services that will contribute to the modernization and digitalization of their internal operations and the services they offer to the patients and citizens. Through this hub, a hospital like the can become a recipient of the test before investment service. This is the service that we have already applied. And we will receive the support from CERT, and I'm very glad that I can see my partner, Padelina Chiara, here. We will have a test operation, and in 1 month, we will have the digital maturity assessment, which is very important for us as a hospital to understand where we are, what we can do, and how can we improve our process. There are 8 nodes in 13 regions in Greece. Healthcare providers can receive these services free of charge. This is very important. I don't know if there are healthcare providers check the website of the project, make your application, and you will receive services that you can't find at the moment free of charge in your region, for sure. The other flagship areas, except the public sector physical transformation and infrastructure, is the medical image analysis, cancer, and of course, precision medicine. The second project I would like to talk about is called Eden. Eden's mission is to provide the new paradigm for the discovery and analysis of health data in Europe by building a large-scale federated network of data sources standardized to the common data model, which called OMO. The vision of the project is to aspire to be a trusted observational research ecosystem to enable better health decisions, outcomes, and care. The new hospital joined even 10 months ago, and one of the 177 data partners from 29 different countries. You can see on the map that only 3 regions from Greece joined a community. From these regions, 3 hospitals offer the data: the Provincial Hospital, the hospital in Savara,
And the question started in 2018 and will be concluded in 2024. Till then, it's expected to harmonize in excess of 100 million anonymous health records to the most common data model. Lastly, I would like to present you Cybercase. Since we are discussing about digital innovation and data sharing, we know that all of us have a big headache, which is called cyber security. I'm very involved in the Cybercase project, together with the data teams and the computer team. The coordinator of the collaboration. The project is still around to concluded in a couple of months. What the project is a machine learning based threat analysis tool for situational awareness. It will be a platform that will enable and ensure data integrity and operational practice. And it's a coordinated response and recovery system that will enable early and effective detection and response to attacks on medical devices. This is something that we are very eager to apply and check how it's working, because in every hospital there are a lot of medical devices which are connected to the ERP systems or the transfer data, and the security of this data is really a very important issue for the healthcare professionals. The objective of the project is the timely and effective awareness of the dangerousness and the vulnerability of connected medical devices and the network. The multi-level response and recovery of data from each device, as well as the entire system. They instantly notify stakeholders of preventing cyber threat through a set repository of relevant information, and of course addressing the attacks observed between connected medical devices. I would like to now give the floor to Tzachi from CRNet. Tzachi Vasiliou will give us an overview of the digital transformation and digital capabilities. Thank you very much. Hello from me as well. Thank you to JOIST, and thank you for inviting us to this very exciting forum on health and innovation. And it's great to be here with this great panel. We've seen, I think, already what has been been done and what's already ongoing in terms of the European aspect of European data space, and how there is a preparatory element of creating solutions that would bring this to life. And what I'm here to talk about today is basically what we are trying to do in Greece specifically. So I'm going to talk about the project which is just starting. It's called the Greek Health Data Access Body, which is a term inside the European Data Space legislation. So for short, the project is called GR8 And basically, it's an action striving from EU for Health program. It's funded from EU for Health, and it's primarily initiated from DG Santé. So what basically the Commission has done already is the fact that they put in the list forward. This legislation is already public and it's under discussion in the European Council and the Council. So this is a very big step, but they didn't stop there. Obviously, they start doing a lot of preparatory actions for preparing the Commission itself, the infrastructures in the European Union, as well as what's happening in individual member states.
And this is the most important thing that we're doing now. Monster, it has to do with primary use of health data and as well as secondary use of health data. And this project is primarily focusing on the latter. So what we are doing is the fact that they have done all this preparatory work about the impact assessment on the existing network that they have, which is the old network called EHDSI, what's most of you probably might know now as My Health at Review, which is an optional network for countries to join and exchange cross-border data for services for the primary use of health data. But now what we are doing is that they've done the impact assessment, whether we can use the existing network for secondary. They put forward the fact that we need to have a network which is a peer-to-peer federated network for this new aspect of secondary use of data. And we need to create some basically new entities. We need to focus on the countries and member states to make them more advanced, to sort of bring the maturity level up a notch. So this is basically what this action was planning to do. The beneficiary for this project is the Hellenic Ministry of Health, and then GRNet and IDITA entities in the project supporting the different activities that we're planning to do. So what's happening is the fact that certain countries are advanced than others. So we see data, for instance, from Finland or the health data hub in France. They're much more advanced in this aspect. They created already infrastructures and they created already a governance model behind how to work in this aspect. But some other countries are not so advanced. So we try to bring them further up. And this is what this project is doing for Greece, try to establish this because in a few years' time, this legal aspect, the legislation will have to come into force for all member states, and all member states have to be more or less ready to do this, and it's not going to be optional anymore. It's going to be something that every member state has to do. And they're focusing on different building blocks. So the business capabilities that they put forward is basically try to create your national catalog of metadata from your different sources. Create a system for allowing data users to apply to get a permit in order to use this data. Create a secure environment for them to process. At the end, the most important also aspect is to do a cross-border connection with the infrastructure that the Commission is already preparing as well. So similar to what they've done with EHDSI, with My Health Data Review, they created an infrastructure with segment connect and exchange this information. So we're going to have also a centralized part, the core part there that is using blue for this. So another aspect that's also put forward with this action is the fact of promoting quality of data. So it was not only for member states that didn't have any infrastructure at all, but it also featured certain funding for countries that are a little bit more advanced. They already have an infrastructure in place, so they wanted to give them some funds to get the quality level of the data improved. And basically, these are the two objectives that in Greece of this project will follow. The first aspect is to create the infrastructure, and the next objective that we want to follow is basically focusing on how to interconnect to connect with the central services of the European Commission, which in general, the network. So in this project, what we're basically trying to do is what I described before. It's a 4-year project, so it's quite an ambitious project for the Greece. We need to focus on what we're doing in our country. We don't have this infrastructure in place so far. We need to have in place certain modules in order to first of all sort of map what's going on in Greek hospitals and what data we have, what type of standards that we're using, and so on. And then try to make this national catalog. We have an initial set of tools that we are considering. Some of them are suggested also from the infrastructure proposed by the European Commission. So we're going to build that
And then we're going to create a system for allowing researchers, different data to apply and get a permit. We have to follow, obviously, closely the legislation, which is still under discussion, in order to develop the specifications for this. This is why the secure processing environment. So when you get the permit, you're allowed to enter this data into the secure processing environment, and you can only analyze that within this, get the outcomes and it's have to be published after that. And then, of course, trying to connect our grid infrastructure with the parts of the commission. So, as I mentioned before, this is quite an ambitious project. We are looking forward to start. We're actually in the very first levels. We hope to start in the next couple of months. But we are looking forward to have that. And we as well. So keep an eye on this. We're probably going to be hearing for that in years to come. So thank you for the attention. Thank you, dear audience. So this is the end of our presentation. We are starting the last part, Q&A session. So in the case if you have some questions, please don't hesitate to ask. Unfortunately, our colleague has to leave because he has the parallel session and he has to present there. Yes, please. So, Patrice Jonas from SIP, I'm a researcher. I'd like to have some people with the access for the infrastructure. You have mentioned two main. I was wondering if you could elaborate a little bit on that. I understand that there is the European Health Data Space Regulation legislation currently in the European Parliament, but not yet. I would like to ask you if you have some insight regarding the grid installation, if there is an initiative regarding the grid installation. This would be my question. And the second question would be if in the health data access board infrastructure has already decided on some kind of technical infrastructure beyond the guidelines given by the European Commission. I mean, how would eventually the researchers have access to data or not, or how he or she pose questions, queries. Well, thank you for the question. These are actually, the second part of your question is again a little bit divided. So there are different things. So I'll try to give you an insight into what's going on right now. So there is a lot of issues that have been raised. This is the Spanish presidency now. It's taking the lead, trying to analyze this. I've seen a lot, most of the articles again, and now they are focusing actually on the governance framework of the overall thing. So, for instance, initially they have to put a lot of faith into data, what they're supposed to do, be reading some of this stuff. There have been also discussions about opt-in, opt-out, and things like that. So we will be looking into, I think, more or less another year of finalizing this. So the initial estimate is to have this done more or less in the second quarter of 2020. So that being said, we need to follow what they will decide in order to have, as the baseline for the specifications of what we will be developing as a great A staff, because we need to see what the A staff should offer. So that's number one. The second thing is that the Commission is already doing the work that they're doing for the core services, for the main one. So, as you probably know, they have done the preparatory work for TEDAS, so they have the TEDAS already established in order to, start the things and then prepare the basis for the legislation and understand the needs and so on. They put forward the health data review pilot, which is a pilot project with the more mature organizations. And basically, this action is for scaling up the rest of the member states. So over there are also specifications, published alongside the work of the Commission. So we are taking that also into consideration.
the minutes for this project that I just presented for every single infrastructure block. We have the analysis and specifications, we have the development of the MVPs, and then we have the actual deployment. So, you know, it will take a while to have something. I can tell you though what are the basic elements. The basic elements that we're trying to keep on track as many of the solutions that the Commission is providing to keep on the same basis. So, for instance, try to reuse as much as possible open source technologies, or we're trying to use, for instance, the networks such as e-delivery, the ones that they already provide in order to establish this part, primarily the cross-border element. And then, for instance, we are trying to also get some insights from what the two countries have done, because we have a strong collaboration with FinData, as I said before, with the Spanish Ministry of Health, with the health in France. To see what they're doing. So, for instance, FinData has a secure processing environment called Trapézis, which is something that you can see and offers similar functionalities and so on. So we are following that. So the other mentioned have to do with the legislation itself. So the legislation imposes the requirements when you apply. What happens when you get the grant? What can you do inside the secure processing environment? So all these things, to a certain extent, are based on that. I hope I answered that as much as possible. Thank you. Any more questions to our colleague Haris? If not, I would have the one question to you. We already collected some questions from the audience online, and the question to you would be, what are benefits of health data EU for member states and European citizens? Well, I mean, that's the primary part where this whole thing started. So, I mean, for primary use of health data, obviously, you know, there are benefits already out there. We have discussed some of them in detail before. I think for the secondary, though, it is really critical because, you know, you get for the first time the opportunity to have researchers, innovators, policymakers, you know, to access data in a very quick and efficient through a commonly provided platform. And the most important thing is that you have information on standardized metadata, you know, you have standard functionalities, the output is for everybody to see. So, you know, it's primary efficiency, cost efficiency, as well as, you know, research efficiency in terms of the results and so on. So imagine if we have this opportunity when the pandemic broke out. We will have access to data regarding the pandemic, data that could help us find the solution, well, I mean, the vaccine much quicker. So, you know, this infrastructure will definitely be of help. And this is why the health data space was the first one that was initiated, because we could see the need for the pandemic that caused this surge. And the fact that, you know, health also has a very particularity in regards of security, GDPR issues and so on. So they want to tackle that first because there are a whole range of other data spaces that the Commission is putting out there as well. Thank you. One more question to our colleague Julian. Julian, are you with us? Yes, I am. Good. Julian, that's the question from the audience, online audience to you. Do you foresee any alignments of your project that has already been presented by you, HealthX, with the Veles project, which was recently presented here to the audience? If yes, in which manner exactly do you see that? Thank you. Hey, thanks for the question at first. And again, thanks for having me today. We are now right in the midst of founding a new association. So the project, as I said, ends next year. And right now we are founding the European Health Data Alliance Association. Typical German, a lot of different words and very long. But what is the main topic about that? We want to align all the different health data initiatives in Germany. And then, as I said, European, we also want to branch out and lend a hand, as I said, to other European projects, working on different use cases and also like Veles
for example, cancer treatment. This is something that HealthX is just only rudimentary covering. So, for example, when we are talking about the different use cases, we are talking about the integration and sharing of DICOM data, DICOM metadata. And here, for example, mostly X-ray scans and MRT scan data. And there's one use case, mammographical data for the treatment of breast cancer. This is something where the HealthX Data Love project is really active in, but not everything else. And I think we can both profit from that if we just align a little bit. But I think this alignment will only take place after the founding of this association. Right now, the charter is being finalized, and we will have an official assembly for the founding in October. So more information about this will be shared, and I think we can work on different projects together and can share best practices. This is something where I can see an alignment. Thank you for your answer, Julian. I think you already answered for the next question to you. What is the current status of the project HealthX, right? Thank you. I would also have some questions to my colleague from the Veles project, which was recently presented. And I would like to ask you, Irena, what is the relation of IDS with forthcoming EHDS regulation, and how compliance will be measured? The Veles project itself. Well, as it has been already mentioned, the regulation is still in its first steps. There is a lot of processes ongoing, and I think Veles is in a very good position to align itself, and also why not to contribute to this, as I believe that the regulation, even though it's already there, but I think it will change depending on the different requirements and on the different contributions. And in Veles, we are having a dedicated task actually about aligning and integrating with the European health data space, of course, with this regulation. And maybe Veles will also serve as a bridge between different initiatives. From one side, the European health data space has been, as mentioned, issued first, but also the other day. Of course, the health domain is very sensitive. It's very peculiar domain and very tricky domain. But also there are other initiatives, like, for example, the Data Space Support Center that is actually providing the blueprints of the main building blocks. So I believe that we will serve a kind of a bridge in between these different initiatives, because my understanding so far is that they are not, and this alignment regulations, interoperability, if you want, because the data spaces are not separate silos, and the health data space, it will be related in terms of domains to many other of the data spaces. So we hope that Veles will not just align to this regulation and to the current initiative of the health data space, but we will also bridge the different ones. Thank you for your efficient answer. Dear audience, do you have questions to our colleagues? If not, then I would have the last question to Maria regarding to her projects presented. Maria, do you foresee any alignment of the project with the Veles? I could see an alignment, since our common target is to use all this data for better healthcare decisions and better services. My concern is the language. This is something that we already faced during EDEN project. For example, different hospitals from different countries have their own language in their data, and you need funds to get the support from an SME, because hospitals
are not able to do this by their own. So the funding is one necessary factor in order to transform the data in a common language. And because if they're not in a common language, you cannot work with them, you cannot extract safe results and outcomes. Of course, we will follow your next steps. It's a very ambitious guide from one countries. It's nice that you also have the countries which have the experience and will help you to the deliveries that you promised to deliver in your project. And who will be your stakeholders? We can also support maybe a pilot in our hospital. And that's I think the use case that was already presented by Gary cybersecurity is very interesting because this is the main topic, I guess, nowadays, which each project is supposed to face with and find out how to deal with these challenges. Thank you to all my colleagues for the great presentation. I would say that we've finalized right now the workshop. If you still have some questions, please ask. If not, then thank you very much for your patience and for your contribution to this workshop. Thank you. Thanks. Bye. Julian, well. Julian, thank you. Nice to meet you. Well done. Well done. Well done. Thank you. Nice to meet you all. Yeah, nice to meet you.
Η κάμερα θα δείχνει καθέναν που θα μιλάει γκροπλάν ή όλοι μαζί. Η κάμερα. Θα είχα να ζητήσει να αλλάξετε, γιατί ο τρόπος που έχω συντομίσει τις ερωτήσεις είναι ο Κωστιάδης Μιχαλοπούλου, εσείς και Δημήτρη, εσύ. Όχι εδώ, να αλλάξετε εσείς, για να πηγαίνουμε πάντα στη σειρά. Ναι, είναι στο ίτερ. Ναι, σοβαρά. Και όταν μου είπες δεν ξέρω αν θα μπορούσε να έρθει, λέω θα πλάκα να φέρει μαζί συνάντηση. Σκέφτηκα δηλαδή στην μία σκηνή, όταν συζητάγαμε, σου είπα να έρθει. Οπότε θέλετε. Ωραία. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε που είστε σήμερα εδώ μαζί σε ένα πάνελ συζήτησης που σκοπό έχει να αναζητήσει τις προκλήσεις και τις προοπτικές της ψηφιακής υγείας έτσι όπως εξελίσσονται παγκοσμίως αλλά και στην χώρα μας ιδιαιτέρως. Έχω τη μεγάλη χαρά να είμαι σήμερα εδώ και να συντονίζω αυτό το πάνελ με ορισμένους εκλεκτούς προσκεκλημένους, τους οποίους θα σας τους συστήσω. Είναι ο κύριος Δημήτρης Φωτιάδης, καθηγητής βιοιατρικής μηχανικής του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Ο Δημήτρης Κατεχάκης, επικεφαλής κέντρου εφαρμογών και υπηρεσιών ηλεκτρονικής υγείας στο Ινστιτούτο Πληροφορικής στο ΙΤΕ. Κύριε Φωτιάδη, ευχαριστούμε που είστε εδώ μαζί μας. Κύριε Κατεχάκη, επίσης, σας καλωσορίζω. Η κυρία Ιωάννα Μιχαλοπούλου, Διευθύνων Σύμβουλος της Δικηγορικής Εταιρείας Μιχαλοπούλου και Συνεργάτες. Κυρία Μιχαλοπούλου. Και η κυρία Βιβί Κατσούλη, ηλεκτρολόγος μηχανικός Project Manager έργων τηλεγιατρικής στην Βιντάβο. Κύριε Κατσούλη, ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ μαζί μας. Η υγεία, η ψηφιακή υγεία είναι ένας πολύ κρίσιμος παράγοντας, γιατί αφενός αφορά στον πολίτη, στον ασθενή, έτσι, και είναι και αρκετά σύνθετος, γιατί οι τεχνολογίες αλλά και οι παίκτες του οικοσυστήματος είναι πολλοί, οι υπηρεσίες είναι σύνθετες και οποιοδήποτε μετασχηματισμός, αν θέλετε, της υγείας, μια πιο μοντέρνα υγεία με παροχή υπηρεσιών και ανακάλυψη νέων φαρμάκων, έχει απαιτήσεις, χρειάζεται μετασχηματισμό. Και αυτό είμαστε εδώ σήμερα να συζητήσουμε. Θα προηγηθεί μια λιγότερη, ίσως 12 λεπτών παρουσίαση μιας μελέτης που έχει κάνει σχετικά με την ψηφιακή υγεία στην Ελλάδα και το μετασχηματισμό που απαιτείται. Και στη συνέχεια θα έχουμε στους καλεσμένους που θα αναζητήσουμε, αν θέλετε, στοιχεία ενδιαφέροντα σε όλο αυτό το χώρο. Οπότε θα μου δώσετε την ευκαιρία να σας παρουσιάσω πολύ τα βρήματα που έκανα πρόσφατα, η οποία γίνει συνεργασία με φαρμακευτικά εργαστήρια, startups και ούτω καθεξής.
ουσία, τα τελευταία χρόνια οι ψηφιακές τεχνολογίες κάνουν όλο και πιο έντονη την παρουσία τους στον τομέα των υπηρεσιών υγείας. Σταδιακά μεταβαίνουμε λοιπόν σε ένα νέο μοντέλο παροχής υπηρεσιών υγείας που με τη βοήθεια ψηφιακών εργαλείων και λύσεων θέτει τον άνθρωπο στο επίκεντρο. Απαραίτητη προϋπόθεση η διασύνδεση ιατρικού εξοπλισμού, ψηφιακών εφαρμογών, βάσεων δεδομένων και πληροφοριακών συστημάτων. Στόχος, η παροχή αναβαθμισμένων υπηρεσιών υγείας στους πολίτες με κύρια χαρακτηριστικά την εξατομίκευση, την αμεσότητα και την κατοίκον λήψη ιατρικών υπηρεσιών. Οι ψηφιακές τεχνολογίες που αλλάζουν με ραγδαίους ρυθμούς τις υπηρεσίες υγείας και έχουν μεταμορφωτική επίδραση στο σύστημα υγείας είναι κατά κύριο λόγο οι εξής. Οι ψηφιακές εφαρμογές που δίνουν τη δυνατότητα στους ασθενείς να διαχειρίζονται μόνοι τους την υγειονομική τους περίθαλψη, οι διασυνδεδεμένες συσκευές και τα wearables που επιτρέπουν στους πολίτες να λαμβάνουν ιατρικές υπηρεσίες και περίθαλψη απομακρυσμένα στο σπίτι τους, οι ψηφιακοί βιοδείκτες και οι συσκευές που επιτρέπουν τις αποκεντρωμένες κλινικές δοκιμές, αλλά και τα δεδομένα υγείας, καθώς η σημαντική αύξηση του όγκου και του εύρους τους θα λειτουργήσει ως πυρήνας καινοτομίας προκειμένου να συμβάλλει στην περαιτέρω βελτίωση των παρεχόμενων υπηρεσιών, την αύξηση της παραγωγικότητας, αλλά και την ενίσχυση της οικονομίας των δεδομένων. Η μελέτη αφορά σε 4 στρατηγικούς πυλώνες, καθώς ο ΣΕΦ θεωρεί ότι μέσω αυτών των πυλώνων μπορούν να γίνουν σημαντικά βήματα ψηφιακής με υγεία. Και αυτή είναι η ανάπτυξη ενός δικτύου Διεθνής, η καθιέρωση χρήσης ψηφιακών εργαλείων και εφαρμογών, η συστηματική συλλογή και αξιοποίηση δεδομένων υγείας και ο μετασχηματισμός των νοσοκομείων σε έξυπνα νοσοκομεία. Ας δούμε έναν τους πυλώνες πολύ συνοπτικά. Η τηλεϊατρική σε χώρες του ΟΣΑ 9 στους 10 δηλώνουν και από τις τηλεϊατρούς και με αυτόν τον τρόπο οι επαγγελματίες υγείας γίνονται πιο χάρη. Στατιστικά δείχνουν ότι εφαρμόζουν 23% αποτελεσματικότερες θεραπείες με την εφαρμογή της τηλεϊατρικής. Αποσυμφωνείται έτσι η κίνηση στα νοσοκομεία, εξοικονομούνται δημόσιες δαπάνες για την υγεία και έχει αποδεχτεί παροχή προστάσεως υπηρεσιών υγείας έχει 70% μικρότερο κόστος σε σχέση με μια τυπική συνεδρία. Και επίσης η τηλεϊατρική συνεπάγεται 4,8 λιγότερες νοσηλίες και 17,7% μείωση των ημερών νοσηλείας ανά ασθενή. Διεθνώς, η τηλεϊατρική βρίσκεται σε περίοδο ανάπτυξης. Στην Ευρώπη, οι συνεδρίες συμβουλευτικής το 2020 αποτέλεσαν το 22% του συνόλου, με το ποσοστό να αυξάνεται συνεχώς. Αφενός γιατί οι πολίτες ζητούν ευκολία εξυπηρέτησης, αφετέρου γιατί τα κράτη αντιμετωπίζουν έτσι τους κινδύνους που απορρέουν από τη συμφόρηση των συστημάτων υγείας και την έλλειψη υγειονομικού προσωπικού. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, σε 10 χρόνια η τηλεϊατρική θα μπορούσε να πέσει το κανάλι παροχής υπηρεσιών. Για να γίνει όμως αυτό, απαιτούνται υποστηρικτικές πολιτικές. Παραδείγματος χάρη, η ένταξη τέτοιων υπηρεσιών στην κατηγορία υπηρεσιών που αποσμιώνονται. Κάτι που σε αρκετές χώρες ακόμα δεν έχει γίνει. Στην Ελλάδα τώρα, οι υπηρεσίες τηλεϊατρικής παρέχονται από το Εθνικό Δίκτυο, το οποίο περιορίζεται στα νησιά της δεύτερης υγειονομικής περιφέρειας. Μέχρι σήμερα έχει πραγματοποιηθεί σημαντικό έργο, αλλά χρειάζεται μεγαλύτερη κάλυψη. Με έργο του Ταμείου Ανάκαμψης αναμένεται η αναβάθμιση του υφιστάμενου δικτύου, αλλά και η επέκτασή του στις υπόλοιπες περιφέρειες, ώστε να καλύψει το σύνολο της χώρας. Δεν αρκεί όμως μόνο αυτό. Στην Ελλάδα χρειαζόμαστε άμεσα ένα θεσμικό πλαίσιο, το οποίο θα κατοχυρώνει τις υπηρεσίες τηλεϊατρικής και θα διευθετεί ζητήματα όπως η αποζημίωση των υπηρεσιών, τόσο από δημόσιο όσο και από ιδιωτικούς φορείς, που προσφέρονται από δημόσιους φορείς εννοώ και ιδιωτικούς, την πιστοποίηση των ψηφιακών πλατφορμών, καθορισμό διαδικασιών και προϋποθέσεων παροχής υπηρεσιών σε συνδυασμό με κατευθυντήριες οδηγίες για τη διενέργεια πράξεων τηλεϊατρικής, προσδιορισμό ιατρικής ευθύνης σε περιπτώσεις λάθους και τέλος τη διασφάλιση των προσωπικών δεδομένων, προστασία από κυβερνοεπιθέσεις, έντοση της εμπιστοσύνης που είναι εξαιρετικά σημαντικό στοιχείο της εξίσωσης. Ο δεύτερος πυλώνας, οι εφαρμογές και τα εργαλεία ψηφιακής υγείας διευκολύνουν τους ασθενείς στο να παρακολουθούν οι ίδιοι την κατάσταση της υγείας τους και να λαμβάνουν έτσι υπηρεσίες από το σπίτι. Έτσι εξοικονομούν πόρους στα συστήματα υγείας.
Ενώ η χρήση wearables που αξιοποιούν τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης μπορεί να συνεισφέρει στην εξοικονόμηση μέχρι και 50 δισεκατομμυρίων στην Ευρωπαϊκή Ένωση και να απελευθερώσει πάνω από 300 εκατομμύρια ώρες εργασίας. Οι ψηφιακές εφαρμογές επικεντρώνονται ολοένα και περισσότερο στη διαχείριση χρόνιων καταστάσεων υγείας, με τους τομείς ψυχικής υγείας, διαβήτη και καρδιακών παθήσεων να αντιπροσωπεύουν σχεδόν το 50% του συνόλου. Οι ψηφιακές εφαρμογές εξακολουθούν να είναι το πιο πολυπληθές και διαδεδομένο ψηφιακό εργαλείο σήμερα. Σε παγκόσμιο επίπεδο υπολογίζεται ότι κυκλοφορούν πάνω από 350.000 εφαρμογές, ενώ σε ό,τι αφορά τα wearables, η παγκόσμια αγορά διαθέτει πάνω από 380 συσκευές για καταναλωτές. Αυξανόμενο ενδιαφέρον συγκεντρώνει και ο καινοτόμος τομέα στον digital therapeutics. Μέχρι στιγμής η αγορά βρίσκεται σε ανάπτυξη, ενώ για την κυκλοφορία τους απαιτείται αδειοδότηση από κάποιο φορέα, καθώς και η συνταγογράφηση βεβαίως. Η χρήση εργαλείων όπως τα health apps και τα digital therapeutics στη χώρα μας δυστυχώς είναι περιορισμένη, καθώς η αγορά δεν είναι ρυθμισμένη. Από τη στιγμή που τα εργαλεία αυτά δεν μπορούν να αξιοποιηθούν στην ελληνική αγορά, το γεγονός είναι ότι οι startups που τα αναπτύσσουν προσανατολίζονται κυρίως, αν όχι μόνο, σε αγορές του εξωτερικού. Παρ' όλα αυτά, στην Ελλάδα λειτουργεί ένα σημαντικά δραστήριο οικοσύστημα καινοτομίας στον χώρο των εργαλείων ψηφιακής υγείας, με σημαντική ανάπτυξη τα τελευταία χρόνια. Σήμερα έχουμε πάνω από 120 startups και spin-offs πανεπιστημιακά που δραστηριοποιούνται στον χώρο των βιοεπιστημών και από τις οποίες από όλα αυτά τα 120 startups, οι 70% προσφέρουν λύσεις για ψηφιακή υγεία. 70%. Με βάση τη μελέτη του ΣΕΒ, είναι απαραίτητη η ανάπτυξη ενός νέου ρυθμιστικού πλαισίου για τα ιατροτεχνολογικά προϊόντα, εναρμονισμένου με την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία. Το πλαίσιο αυτό πρέπει να εισάγει μια σύγχρονη ταξινόμηση που θα περιλαμβάνει και τα health apps και όχι μόνο τα medical devices. Θα πρέπει επίσης να θεσπίζει τις απαιτήσεις για πιστοποίηση CE, να ρυθμίζει ζητήματα κλινικής αξιολόγησης και φυσικά εισάγει τη δυνατότητα αποζημίωσης. Βάσει βέλτιστων πρακτικών και άλλων που εφαρμόζονται σε ευρωπαϊκές χώρες, κυρίως της Γερμανίας, για παράδειγμα, που είναι ένα case σημαντικό στην Ευρώπη και είναι πρωτοπόρα σε αυτό, έχοντας υιοθετήσει το σύστημα DIG. Τομέα υγείας, ο τρίτος πυλώνας. Μέσω της αξιοποίησης των δεδομένων υγείας, τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης, θα μπορέσουν οι γιατροί να διαμορφώνουν όλο και πιο αποτελεσματικά και εξατομικευμένα θεραπευτικά πρωτόκολλα και οι ερευνητές να αναπτύσσουν αποτελεσματικότερες θεραπευτικές μεθόδους και φάρμακα. Επίσης, θα ενδυναμωθεί η πρόληψη υγείας στον πληθυσμό, καθώς μέσω της ανάλυσης μεγάλου όγκου δεδομένων δίνεται η δυνατότητα καλύτερης ταξινόμησης των ασθενών και κατανόησης των μοτίβων και των τάσεων χρονίων παθήσεων. Ενεργητικά να μειώσει θανάτους δέξης και 50% του θανάτους από HIV. Σήμερα το 30% του συνόλου των όγκων δεδομένων παγκοσμίως προέρχεται από το χώρο της υγείας. Και η αύξηση αναμένεται εκθετική τα επόμενα χρόνια. Υπολογίζεται ότι σε όρους αξίας οικονομικής, υπολογίζεται ότι μέχρι το 2030 η παγκόσμια αξία αγοράς των big data της υγείας θα ανέλθει στα 106 δισεκατομμύρια δολάρια, από 33 δισεκατομμύρια δολάρια που ήταν το 2021. Τα δεδομένα υγείας αποτελούν δομημένα σύνολα πληροφοριών επί της ουσίας, που με επεξεργασία μετατρέπονται σε ψηφιακή πληροφορία και αντλούνται από τον ηλεκτρονικό φάκελο ασθενή, από τα δεδομένα ασφαλιστικών οργανισμών, τα συστήματα νοσοκομείων, τα δεδομένα βιοιατρικών μετρήσεων, τα δεδομένα ιατροτεχνολογικών προϊόντων και φαρμάκων, αλλά και από δημογραφικές και αιμολογικές εγγραφές. Στην Ελλάδα, εδώ, ο μεγαλύτερος όγκος δεδομένων προέρχεται από το σύστημα ηλεκτρονικής συνταγογράφησης, το οποίο αποτελεί και τον κυριότερο τροφοδότη του ηλεκτρονικού φακέλου υγείας. Δυστυχώς δεν υπάρχουν δεδομένα από τις υπόλοιπες πηγές που αναφέρθηκαν και δεν υπάρχουν επίσης οι διαδικασίες και οι μηχανισμοί που θα επιτρέψουν στην αξιοποίησή τους για δευτερογενείς σκοπούς. Το κυριότερο εμπόδιο είναι η έλλειψη ενός ευρύτερου πλαισίου στρατηγικής για τα ανοιχτά δεδομένα. Άρα, εδώ θα πρέπει να αναπτυχθεί μια στρατηγική και ένα ρυθμιστικό πλαίσιο που να διέπει τη δευτερογενή χρήση των δεδομένων και να ρυθμίζει ζητήματα δεοντολογίας, ανωνυμοποίησης και ασφάλειας των δεδομένων. Θα πρέπει επίσης να δημιουργηθεί ένα αποθετήριο
όπου θα αξιοποιούνται τα δεδομένα για ερευνητικούς σκοπούς και για την ανάπτυξη νέων καινοτόμων προϊόντων. Η δημιουργία κέντρου αριστείας για δεδομένα υγείας στην Ελλάδα μπορεί να λειτουργήσει ως αναπτυξιακός μοχλός για την ελληνική οικονομία, καθώς και ως πόλος επιστημονικής έλξης και μόχλευσης επενδύσεων σε έρευνα και ανάπτυξη. Κλείνοντας, ο τέταρτος βασικός πυλώνας είναι η μετατροπή των νοσοκομείων μας σε έξυπνα. Τα ωφέλη είναι σημαντικά και για τους ασθενείς, αλλά και για το σύστημα υγείας. Στοιχεία δείχνουν ότι μπορούμε να πετύχουμε έως και 95% αύξηση της ικανοποίησης των ασθενών σε ένα έξυπνο νοσοκομείο. Ένα έξυπνο νοσοκομείο βελτιώνει δραστικά την ποιότητα και την ταχύτητα των υπηρεσιών και επομένως την εμπειρία του ασθενή. Επίσης, μειώνονται οι μη επίγουσες εισαγωγές και έτσι εξασφαλίζεται μεγαλύτερη διαθεσιμότητα κλινών. Εξοικονομείται σημαντικό κόστος τόσο εξαιτίας της βελτιωμένης παραγωγικότητας, όσο και λόγω της απομακρυσμένης εξυπηρέτησης. Σε διεθνές επίπεδο λειτουργούν λίγα έξυπνα νοσοκομεία, όμως η τάση είναι και αυτή αυξητική και θα επιταχυνθεί σε μέσο μακροπρόθεσμο στάδιο. Σήμερα εμπόδια αποτελούν το σημαντικό κόστος που συνεπάγει τη μετατροπή συμβατικής μονάδας σε έξυπνη, εκπαίδευση του υγειονομικού προσωπικού στη χρήση των νέων ψηφιακών συστημάτων και εργαλείων. Στην Ελλάδα δεν λειτουργούν ακόμα. Το Γενικό Νοσοκομείο Παπαγεωργιού Θεσσαλονίκης είναι η πρώτη μονάδα που πραγματοποίησε κάποια βήματα αρχικής μετάβασης, ενώ την τρέχουσα περίοδο υλοποιείται σχεδιασμός για το μετασχηματισμό του Γενικού Νοσοκομείου σε έξυπνο και πράσινο, από μια συνεργασία ιδιωτικού και δημόσιου φορέα, ακαδημαϊκής κοινότητας και τοπικών φορέων. Επίσης, το Νάσιο κατευθυνθεί τη φιλοδοξία να μετατραπεί στο πρώτο πλήρως ψηφιακό νοσοκομείο της χώρας μέσα από ένα ολοκληρωμένο πλάνο μετάβασης. Ως εκ τούτου, θεωρούμε κομβική σημασία στο έργο του Ταμείου Ανάκαμψης για την προβάθμιση του νοσοκομείου μας και ευελπιστούμε ότι θα προχωρήσει σύντομα. Κλείνοντας, στην Ελλάδα πρέπει να είναι μια ολοκληρωμένη στρατηγική για την μετατροπή των δημόσιων και ιδιωτικών νοσοκομείων σε έξυπνα, βασισμένα στην εξυπηρέτηση του πολίτη, που σχετίζεται άμεσα και με τους δύο πρώτους πυλώνες, την τηλεϊατρική δηλαδή και τις ψηφιακές εφαρμογές υγείας, στην ανάπτυξη εσωτερικών διαδικασιών χωρίς τη χρήση χαρτιού, το paperless procedures που λέμε, στην ανάπτυξη διαλειτουργικότητας με συστήματα άλλων υγείας. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Αυτή η μικρή, αν θέλετε, εισαγωγή στη μελέτη θεωρούμε ότι μπορεί να γίνει αφετηρία για αυτή τη συζήτηση που θα κάνουμε σήμερα. Και κύριε Φωτιάδη, σας βλέπουμε τώρα εδώ στην αίθουσα. Καλημέρα σε όλους. Γεια σας. Είμαστε OK? Ναι, είμαστε. Ωραία. Θα ήθελα να ξεκινήσω λοιπόν τις ερωτήσεις μετά την δημοσίευση που έκανα για τη μελέτη με τον εκτός τον κύριο Φωτιάδη. Όλα αυτά που συζητάμε, ψηφιακές τεχνολογίες, δεδομένα και ούτω καθεξής, επί της ουσίας αφορούν σε αυτό που αποκαλούμε precision medicine, έτσι, η ιατρική ακριβίας. Στο υπόβαθρο όλων αυτών βρίσκεται ο ασθενής, ο οποίος πρέπει να αξιολογηθεί ώστε οι μεθόδους να λάβει υψηλής ποιότητας προσωποποιημένες υπηρεσίες. Πείτε μας, αν θέλετε, για την ανάγκη αυτή, ταξινόμηση ασθενών, λήψη αποφάσεων κτλ. Και πώς οι τεχνολογικές εξελίξεις βοηθούν. Σας ακούμε. Ευχαριστώ κύριε Τρόλο. Ευχαριστώ κύριε. Ζητάω συγγνώμη από εσάς και από τους παρισταμένους που δεν μπορώ να είμαι εκεί. Είμαι κάτω από το γραφείο του κυρίου Κατεχάκη, έτσι, κατά σύμπτωση, του Δημήτρη, έτσι, στην Κρήτη, για μια συνάντηση και επομένως δεν μπορούσα να είμαι στη Λάρισα. Είναι πάρα πολύ ωραία η παρουσίαση την οποία κάνατε και πάρα πολύ καλή η οποία έγινε το ΣΕΒ, η οποία δίνει, αν θέλετε, και ένα για μια συζήτηση για την ψηφιακή υγεία και πού βρισκόμαστε στην Ελλάδα. Νομίζω ότι τα γραφήματα τα οποία χρησιμοποιήσετε αποτυπώνουν, έτσι, και οι προτάσεις την τωρινή κατάσταση και απαιτούν και οι άξονες το οποίο το θέσατε πάρα πολύ προσεκτικά. Αν θέλετε, για τους κύριους άξονες που αφορά η ψηφιακή υγεία. Μέχρι τώρα η ψηφιακή υγεία στην Ελλάδα νοόταν, έτσι, σαν
κάτι με το οποίο μιλάμε απομακρυσμένα μονάχα με τον γιατρό μας. Ή αν το θέλετε στο ευρύ κοινό. Επομένως, ξέρετε, η παρουσίαση την οποία κάνατε θα έπρεπε έτσι και λίγο να τη δούμε κάποια στιγμή, έτσι ώστε να γίνει και μια ενημέρωση του πολίτη, για να ξέρουμε πού πάει η ψηφιακή υγεία. Και βεβαίως θέσατε πάρα πολύ σωστά τον όρο της ιατρικής ακρίβειας, έτσι, που εγώ θα προσπαθήσω έτσι, σε 2 λεπτά να σας πω γιατί ακριβώς η ψηφιακή ιατρική βοηθάει σε αυτή την κατεύθυνση. Ξέρετε, η ιατρική ακρίβεια, αυτό το οποίο είναι μια προσωποποιημένη περίθαλψη, αν θέλετε, ανάλογα με το προφίλ το γενετικό του ασθενή, αλλά και το προφίλ των κλινικών δεδομένων τα οποία έχουμε από τον ασθενή. Το προφίλ αυτό αλλάζει. Έτσι. Και πέρα από την αρχική καταγραφή των δεδομένων, το οποίο σαφέστατα μπορεί να γίνει ψηφιακά, καταλαβαίνετε ότι υπάρχουν και δεδομένα τα οποία εκ των υστέρων αλλάζουν και θα πρέπει εμείς να τα κυνηγάμε και να κυνηγάμε και τον τρόπο με τον οποίο αυτά μπαίνουν σε ένα αποθετήριο για τον ίδιο τον ασθενή. Έτσι, εκεί πέρα, συστήματα όπως είναι τα wearables, τα φορέσιμα συστήματα τα οποία αναφέρατε, συστήματα τα οποία μεταφέρουν εύκολα δεδομένα, έτσι, και άλλα συστήματα τα οποία σχετίζονται με ηλεκτρονικούς φακέλους ασθενούς, βοηθάνε πάρα πολύ. Όμως, σε πρώτη φάση, αν θέλουμε να κάνουμε τη δουλειά μας, από πολλά δεδομένα τα οποία έχουμε έτσι, μαζέψει από ασθενείς, τα οποία είναι labeled, δηλαδή είναι αναγνωρισμένα το τι συμβαίνει με τον ασθενή, μπορούμε εκ των υστέρων, έχοντας ένα νέο ασθενή, με τα δικά του προσωπικά δεδομένα, να του κατηγοριοποιήσουμε, αν το θέλετε, κάπου, σε ένα group ασθενών, να κάνουμε αυτό το οποίο ονομάζεται έτσι, αξιολόγηση του ρίσκου του ασθενή, για κάποια ασθένεια, για κάποιες πολλές ασθένειες. Έτσι, συνήθως χρησιμοποιούνται σκορ σήμερα, τα οποία αναφέρονται στο γενικό πληθυσμό. Τα σκορ όμως εντάσσονται έτσι, σε γνώση και τα σκορ βγήκαν με κάποια αξιοποίηση δεδομένων, αλλά δεν αντικατοπτρίζουν το προσωπικό έτσι, προφίλ του ασθενή. Έτσι, όταν πάρετε με σκορ, θα δώσετε μια θεραπεία, θα δώσετε κάποιο φάρμακο, το οποίο κάνει για ένα γενικό πληθυσμό. Έτσι, με την ψηφιακή υγεία πάμε ένα βήμα παραπάνω και μπορούμε να κατηγορούμε τον ασθενή και να δώσουμε την κατάλληλη θεραπεία με βάση το προσωπικό του προφίλ, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εκεί λοιπόν όλα αυτά τα οποία αναφέρατε, όλα κυριολεκτικά τα οποία αναφέρατε εσείς στην παρουσίασή σας, μπορούν να συνδράμουν έτσι ώστε να παρακολουθούμε το ρίσκο για να εξελίξει κάποια ασθένεια και πολλές φορές να κάνουμε και αξιολόγηση του ρίσκου έτσι, σε πολύ νωρίτερα στάδια, πριν συμβεί κάτι έτσι, στον ασθενή. Αξιοποιώντας αυτό το οποίο ονομάζεται βιοδείκτες ή αξιοποιώντας, αν θέλετε, γνώση την οποία κερδίζουμε από τα πολλά δεδομένα τα οποία πολύ σωστά αναφερθήκατε. Εκεί λοιπόν πραγματικά μπορούμε να λάβουμε την ασθένεια, μπορούμε να δώσουμε τη σωστή θεραπεία και εν τέλει να βοηθήσουμε την ποιότητα ζωής του ασθενή, το οποίο είναι το τελικό αποτέλεσμα. Κύριε Τρούλο, εδώ θα σταματήσω έτσι τη μικρή εισαγωγή και θα συνεχίσω με την επόμενη ερώτηση. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ κύριε Φωτιάδη. Πολύ ενδιαφέροντα αυτά που μας λέτε. Δεδομένα που μακρισμένη παρακολούθηση, πρόληψη. Health apps. Έρχεται στο μυαλό μου και νομίζω την επόμενη ερώτηση θα ήθελα να την απευθύνω στην κυρία Μιχαλοπούλου. Η ένταξη του ιατροτεχνολογικού εξοπλισμού, medical devices και health apps στο Εθνικό Σύστημα Υγείας και εν συνεχεία η συνταγογράφησή τους από τους γιατρούς απαιτεί ένα ειδικό framework, ένα ειδικό πλαίσιο πιστοποίησης αλλά και έγκριση από το ΕΣΥ. Η Γερμανία, όπως είδαμε και στην παρουσίαση, έχει αναπτύξει τον DIGA. Κάποιες άλλες χώρες έχουν αναπτύξει τα δικά τους συστήματα. Πώς βλέπετε την περίπτωση της Ελλάδας, από τη δική σας σκοπιά, θα ήθελα να μας πείτε, και πού βρίσκεται η Ελλάδα στην εφαρμογή των κανονισμών, των ευρωπαϊκών κανονισμών MDR και IVDR, και ποια τα πρακτικά ζητήματα που αντιμετωπίζουν οι εταιρείες του χώρου στην καθημερινότητά τους. Σας ακούμε. Ακούγεστε. Ναι. Την ψήφιση κατ' ουσίαν του νέου κανονισμού
νέο βέβαια, είναι το 2017, 445 για το MDR και 46 για το MDR. Η υιοθέτηση ενός κανονισμού σε σύγκριση με το προηγούμενο καθεστώς των νομοθετικών προσφέρει κατ' ουσίαν μία άμεση και ομοιόμορφη ρύθμιση από τα κράτη-μέλη. Αυτό σημαίνει πρακτικά και απλά ότι τα κράτη-μέλη θα αντιμετωπίζουν με τον ίδιο τρόπο την ένταξη των ιατροδοσμητικών, είτε σε ό,τι αφορά την κλάση, είτε σε ό,τι αφορά την ασφάλεια, την αντιμετώπιση των προσωπικών δεδομένων σχετικά με την επεξεργασία και το καθεξής. Ο MDR έχει λάβει ανάλογα την κλάση διάφορες παρατάσεις, οι οποίες θα μέχρι το 2028, ανάλογα το προϊόν. Αυτό που ουσιαστικά προσφέρει η καινούργια νομοθεσία είναι μια ομοιόμορφη αντιμετώπιση, αλλά και για μια πρώτη φορά ουσιώδη και αρκετά καινοτόμα, αν μου επιτραπεί, αντιμετώπιση ό,τι αφορά την ασφάλεια. Δηλαδή, είναι για πρώτη φορά ο κωδικός PDI και η πλατφόρμα UDA. Αυτό σημαίνει ότι όλη η εφοδιαστική αλυσίδα έχει ένα, αν όχι ίδιο, αλλά έχει ένα επιμερισμένο επίπεδο ευθύνης. Αυτό ξεκινάει και άρχεται από τον κατασκευή, τον εισαγωγέα, τον EU representative, σε περίπτωση που ο κατασκευαστής δεν βρίσκεται στην Ευρώπη, και τελικά ο διανομέας για να φτάσει το προϊόν αυτό στον ασθενή. Άλλο ρηξικέλευτο του νέου κανονισμού αποτελεί η classification. Δηλαδή, προϊόντα τα οποία μπορούσαμε να δούμε στην κλάση 2 έχουν αναβαθμιστεί όσον αφορά την επικινδυνότητά τους και έχουν περάσει στην κλάση 3. Μεγάλες αλλαγές βλέπουμε στην αντιμετώπιση medical device as a software. Software στα οποία στο παρελθόν δεν θεωρούνται medical device, τώρα πρέπει να αποκτήσουν certification και το καθεξής. Έχει και ο καθεστώς σε σχέση με τους κοινοποιημένους οργανισμούς. Υπάρχει κάποιο bottleneck. Εν πάση περιπτώσει, είμαστε σε ένα άλλο εντελώς επίπεδο από το επίπεδο που προϋπήρχε. Αν το δούμε προοπτικά, δηλαδή με προοπτική όμως, ταυτόχρονα αυτή τη στιγμή μιλάμε ότι αυτού του είδους οι εφαρμογές, ό,τι αφορά τις ιατρικές εφαρμογές, αυτόνται πάρα πολύ το artificial intelligence, με την επεξεργασία μεγάλου δεδομένου. Υπάρχει ένας καινούργιος κανονισμός, του οποίου το τελικό σχέδιο θα ψηφιστεί το Δεκέμβριο του 2023. Αυτό κατ' ουσίαν εντάσσει όλες τις ιατρικές εφαρμογές ως υψηλού κινδύνου. Αναφέρεται σε κοινοποιημένους οργανισμούς που θα πρέπει επίσης να εγκρίνουν αυτές τις εφαρμογές χωρίς να ξέρουμε αν θα είναι ήδη κοινοποιημένοι οργανισμοί. Και υπάρχει και μια καινούργια οδηγία που ενδεχομένως δεν έχει ακουστεί πολύ, αλλά επηρεάζει πάρα πολύ τα ιατρικά. Είναι το EU Product Liability Directive, το οποίο και αυτό φαίνεται να ψηφιστεί το Δεκέμβρη και επίσης επηρεάζει πάρα πολύ τα ιατροφαρμακευτικά στο κομμάτι της ευθύνης, διότι ο ασθενής από την ώρα που κατ' ουσίαν αντιμετωπίσει κάποιο πρόβλημα και το στέλνει να το φέρει αυτό σε ένα πραγματικό, το βάρος από ό,τι δηλαδή αυτός που φέρει αυτό είναι ο ίδιος ο κατασκευαστής. Αυτά όλα μαζί φυσικά και με το GDPR, στο οποίο παραπέμπουν, είναι καινούργιες διατάξεις που πρέπει να έχει κάποιος υπόψη. Τώρα, η περίπτωση της Ελλάδος. Η περίπτωση της Ελλάδος ακόμα είναι ελαφρώς πίσω. Σαν χώρα είμαστε λίγο πίσω σε ό,τι αφορά την υιοθέτηση εκείνων των κανόνων, των επιπτικών μηχανισμών. Αυτή τη στιγμή υποτίθεται ότι θα έπρεπε να έχουμε κάποιο κοινοποιημένο οργανισμό, ο οποίος να εγκρίνει με βάση να υπάρχει ΣΥ με βάση το MDR.
δεν φαίνεται αυτό να υπάρχει ακόμα. Δεν ξέρουμε αυτή τη στιγμή αν θα είναι καυτή, κάποιος άλλος κτλ. Δεν ξέρουμε επίσης ποιος είναι ο εποπτικός οργανισμός ο οποίος θα εποπτεύει τους κοινοποιημένους δάκτυλους. Άρα η περίπτωση της Ελλάδος είναι ότι αυτή τη στιγμή ένα προϊόν το οποίο θέλει να κυκλοφορεί στην αγορά πρέπει να έχει CE μερίδια που ισχύει για τα τεχνολογικά, και πρέπει να ενταχθεί στο Τραπέζη. Αυτό πρακτικά μιλώντας και με βάση την εμπειρία μας και από περιχειριστή, προβληματικό όσο αφορά, για παράδειγμα, έναν Γερμανό ο οποίος εμπορεύεται ήδη και διακινεί ένα προϊόν π.χ. στην Γαλλία ή σε άλλη χώρα ευρωπαϊκή η οποία έχει συμμορφωθεί με το Τεχνητή και θέλει, για παράδειγμα, να κυκλοφορήσει το προϊόν στην Ελλάδα. Το προϊόν, δηλαδή CE με το DR για να κυκλοφορήσει σε άλλες χώρες, δεν έχει. Δεν χρειάζεται όμως CE με βάση την οδηγία και μια άλλη διαδικασία. Αυτό δημιουργεί πρακτικά ζητήματα. Αντίστοιχα, ένας κατασκευαστής π.χ. ενός λογισμικού στην Ελλάδα θα πρέπει να εντάξει το προϊόν του στον Τραπέζη, άρα σε όλη τη διαδικασία στο νέο οδηγία, αλλά για να το εξάγει πρέπει κατ' ουσίαν σε χώρες που έχουν υιοθετήσει και πια όλες λίγο πολύ, από λίγους πολύ, έχουν υιοθετήσει μέτρα σε σχέση με τη συμμόρφωση του Τεχνητή, να ακολουθήσει όλη τη διαδικασία για να μπορεί να κυκλοφορεί αυτό το προϊόν στην ευρωπαϊκή αγορά. Αυτό έχει κάτι ελαφρώς αναχρονιστικό. Το άλλο ζήτημα και είναι, αν θέλετε, πιο προοδευτικό, πιο διαφορετική τέλος πάντων αντιμετώπιση, είναι η κλινική τεκμηρίωση. Με βάση την οδηγία, η κλινική τεκμηρίωση δεν είναι, αν θέλετε, σε τέτοια πληρότητα σε σχέση με αυτή που προϋποθέτει ο MDR. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα διακήρυξης αυτή τη στιγμή ελληνικών νοσοκομείων να έχουν το εξής παράδοξο. Να υπάρχουν διακηρύξεις για είδη τα οποία ενώ επιτρέπεται, για παράδειγμα, πρόσφατο παράδειγμα που σας δώσω, έχει πάρει παράταση να κυκλοφορεί με βάση τα εχέγγυα της οδηγίας των ιατροτεχνολογικών μέχρι το 2024, η διακήρυξη αναφέρεται σε κλινική τεκμηρίωση που απορρέει από τον MDR. Αυτό φέρνει την εξής ανατροπή, ότι κάποιος κατασκευαστής ο οποίος κυκλοφορεί σε άλλη χώρα το προϊόν, το οποίο έχει πάρει ουσιαστικά MDR τεκμηρίωση ή δεν έχει πάρει, στην Ελλάδα έχει κάτι άλλο. Αυτό δημιουργεί ζητήματα, είναι ελεύθερη κυκλοφορία, είναι αντίθετο και στις και στους χώρους, αν θέλετε, ανταγωνισμού και τα λοιπά, λύσεις μεταχείρισης και τα λοιπά. Πάμε σε μία, για να τελειώσω, που χαρακτήρα, σαν τον τίκα που αναφέρεται μεταχείριση, θα πρέπει να λυθούν κάποια ζητήματα, προκειμένου ο οργανισμός ο οποίος θα αξιολογήσει και στο τέλος θα αποζημιώσει, δηλαδή μέσω των επιτροπών κτλ. Θα πρέπει να έχει εκείνα τα εχέγγυα να μπορέσει να το κάνει. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέροντα και βλέπουμε ότι κάποια πράγματα πρέπει να προχωρήσουν. Οπότε είναι μια πολύ καλή πάσα αυτή να μιλήσουμε με την κυρία Κατσούλη που ουσιαστικά είναι εδώ. Είμαστε το θύμα. Ναι. Είναι ένα service provider ακριβώς. Είναι ένας πάροχος υπηρεσιών που χρειάζεται έτσι για το τεχνολογικό εξοπλισμό για να μπορέσει να προσφέρει τις υπηρεσίες. Και τα ζητήματα που ανακύπτουν είναι, θα ήθελα να ρωτήσω μια εταιρεία πώς αντιμετωπίζετε το ρόλο σας σε αυτή την αλυσίδα αξίας, τι προβλήματα έχετε, βρίσκετε εξοπλισμό, δηλαδή πώς θα
καταφέρνετε στην τελική ανάλυση? Πώς αντιμετωπίζετε τις ανάγκες σας? Τα προβλήματα τα ακούσαμε. Εσείς πώς θα λύνετε, πώς θα αντιμετωπίζετε? Και θα πω ποιο είναι το αποτέλεσμα όλων αυτών. Ναι, ναι. Εμείς πραγματικά πιστεύουμε πάρα πολύ στην πιστοποίηση, γιατί κάνουμε τηλεϊατρική και η τηλεϊατρική και η αυτοματισμένη διαχείριση και όλο αυτό το πράγμα, αν δεν υπάρχουν πιστοποιήσεις, δεν μπορεί να λειτουργήσει. Δεν μπορεί ο άλλος να αισθανθεί ασφαλής, δεν μπορεί ο γιατρός να αισθανθεί ασφαλής, δεν μπορεί ο ασθενής να αισθανθεί ασφαλής. Οπότε πιστεύουμε πάντα στις πιστοποιήσεις. Και γι' αυτό εντάξει, η εταιρεία είναι 20 χρόνια, έχουμε πιστοποιήσει ως ιατροτεχνολογικό προϊόν κλάσης 2, α κτλ. Δεν ξέρω όλες τις λεπτομέρειες, γιατί πραγματικά ακριβώς επειδή υπάρχουν όλα αυτά, έχουμε προσλάβει άτομο μόνο για το MDR, που δεν το είχαμε ανάγκη πριν μερικά χρόνια. Βλέπουμε έναν ιατροτεχνολογικό εξοπλισμό που είμαστε αναγκασμένοι να έχουμε, να χρησιμοποιούμε και δεν είναι δικός μας, δεν το παράγουμε εμείς. Δεν έχουμε τέτοιο μέγεθος εταιρείας ακόμα. Θα ελπίζουμε στο μέλλον. Οπότε πρέπει να χρησιμοποιήσουμε εξοπλισμό άλλων. Και ο εξοπλισμός αυτός πρέπει να είναι πιστοποιημένος. Πολλοί κατασκευαστές, εδώ και 10 χρόνια, 15, έχουν τον ίδιο εξοπλισμό. Δεν προχωρούν σε άλλο ανανέωση του εξοπλισμού τους, γιατί θέλουν να κάνουν όλες τις διαδικασίες, κλινικές μελέτες, πιστοποίησεις κτλ. Οπότε η τεχνολογία όσον αφορά το λογισμικό προχωράει, όσον αφορά τις συσκευές, μένει εκεί. Δηλαδή έχουμε τον ίδιο καρδιογράφο που είχαμε πριν από 10 χρόνια, ας πούμε. Υπάρχουν στο εξωτερικό, δεν υπάρχουν στην Ελλάδα, υπάρχουν στην Ευρώπη. Υπάρχουν στην Αμερική, ξέρω εγώ. Είναι άλλη ιστορία αυτό. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι πολλοί κατασκευαστές λοιπόν, που όντως είχαμε εξοπλισμό τους, τώρα λόγω του NDR, δεν θα κάνω την πιστοποίηση, γιατί δεν με νοιάζει η αγορά, δεν με νοιάζει η Ευρώπη. Αφού μπορώ να το κυκλοφορήσω στον κόσμο, γιατί να το δέχομαι με την Ευρώπη και το αποσύρω από την Ευρώπη. Με αποτέλεσμα να μην υπάρχει εξοπλισμό. Θα είναι λύση. Το ξέρω, να φτιάξουμε δικό μας. Έχουμε πάρει πατέντες για καρδιογράφο, για σπυρόμετρο, για wearable. Δεν είναι εύκολο όμως να κάνεις μια μαζική παραγωγή, ούτε να περάσεις ξαφνικά από εκεί που είσαι μια εταιρεία λογισμικού, μια εταιρεία που είναι και αγωγός. Είναι λίγο δύσκολο. Το κομμάτι του R&D το έχουμε. Έχουμε το κομμάτι της συνεργασίας του Πανεπιστήμιου, έχουμε το κομμάτι της έρευνας, έχουμε το κομμάτι της πατέντας, δηλαδή μέχρι εκεί είμαστε OK. Αλλά μετά είναι δύσκολο το επόμενο βήμα, θέλει χρήματα. Οι πελάτες μας δεν αποζημιώνονται, οι προμηθευτές μας δεν χρηματοδοτούνται για να μπουν στις διαδικασίες πιστοποιήσεων. Μια λίστα ήταν αυτή. Αν χρηματοδοτούνταν οι εταιρείες που δεν είναι πολύ μεγάλες, υπάρχουν εταιρείες που παράγουν συσκευές, που δεν είναι του μεγέθους μιας πολύ μεγάλης πολυεθνικής, θα μπορούσαν κάπως να χρηματοδοτηθούν αυτές, ώστε να πιστοποιήσουν τα προϊόντα τους, να ακολουθήσουν δηλαδή την νομοθεσία, έτσι ώστε να μπορέσουμε κι εμείς να έχουμε αυτές τις συσκευές στην Ευρώπη. Μια λύση είναι αυτή. Δηλαδή, τις δύο λύσεις τις είπατε ήδη. Μία είναι αυτή που δεν την είπατε, να υπάρχει μια χρηματοδότηση σε αυτό το πλαίσιο. Μάλιστα. Και βλέπει κανείς πως κάποιες υστερήσεις μπορούν να δημιουργήσουν πάρα πολλά προβλήματα στην αγορά. Δηλαδή, εσείς αναγκάζεστε να σκέφτεστε πόσο άμεσα ή όχι, να αλλάξετε φυσικά το business model σας και να ψάχνετε τα πράγματα επειδή δεν μπορείτε να τα βρείτε στην αγορά. Ναι, ναι. Λοιπόν, θα κλείσω το πρώτο κύκλο με τον κύριο Κατεχάκη. Θα σας ευχαριστώ την ευκαιρία να μας φτιάξετε λίγο τη διάθεση. Μια ερώτηση έτσι, που να δείχνει περισσότερη αισιοδοξία έτσι, στο κοινό. Και να μιλήσουμε για το οικοσύστημα Καινοτομίας Υγείας που αναπτύσσεται πολύ δυνατά τα τελευταία χρόνια. Ξέρω ότι έχετε αρκετές δράσεις, αν και ακαδημαϊκό, σε πάση περιπτώσει, έχετε πάρα πολύ μεγάλη δράση στο οικοσύστημα και θα ήθελα από την εμπειρία σας και τις πρωτοβουλίες στις οποίες συμμετέχετε, πώς το βλέπετε να αναπτύσσετε. Όχι τόσο στα προβλήματα, θα ήθελα να μείνουμε και στις προοπτικές και στις δυνατότητες που μπορεί να δώσει και για τους μικρούς, αλλά και για τους μεγαλύτερους. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Καταρχάς, σας ευχαριστώ και για την πρόσκληση στο σημερινό πάνελ. Η ανάπτυξη οικοσυστημάτων στον τομέα της υγείας είναι κάτι το οποίο είναι αρκετά ενδιαφέρον και έχει ενδιαφέρον αυτό διαστεί με την ανάπτυξη και την εξέλιξη των δράσεων στο συγκεκριμένο τομέα. Γνωρίζουμε ότι ως χώρα βρισκόμαστε αρκετά χαμηλά σε όλες τις αξιολογήσεις και στο Διεθνή Δίκτυα είμαστε
τρίτη από το τέλος, αν θυμάμαι καλά, και στο δίκτυο καινοτομικότητας είμαστε μια μέτρια καινοτόμα χώρα, ειδικά δε και στο κομμάτι που αφορά την αξιοποίηση δεδομένων για δευτερογενή χρήση. Νομίζω ότι είμαστε πραγματικά τελευταίοι σύμφωνα με μια πρόσφατη μελέτη του Open Data Institute. Προσωπικά έχω εμπλακεί και έχω συμμετέσχει στην ανάπτυξη οικοσυστημάτων στην χώρα μας. Ήμουν και είμαι ενεργός τέλεχος στο HL7 Ελλάς, το οποίο προσπαθεί να προωθήσει την υιοθέτηση ευρωπαϊκών προτύπων διαλειτουργικότητας, τα οποία σε μεγάλο βαθμό έχουν υιοθετηθεί από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και είναι ενσωματωμένα και στον καινούριο κανονισμό, ο οποίος αναμένεται να έρθει στη χώρα μας για τους ευρωπαϊκούς χώρους δεδομένων υγείας. Έχω συμμετάσχει επίσης στην ανάδειξη της περιφέρειας Κρήτης ως σημείο αναφοράς στην Ευρωπαϊκή Ένωση για την ενεργό και την υγιή γύρανση. Ξέρετε, για να μπορέσει να αναπτυχθεί ένα οικοσύστημα χρειάζεται μία σειρά από προϋποθέσεις. Στην περίπτωση της υιοθέτησης των προτύπων πρέπει να βασίζεσαι και να αντλείς τη δύναμή σου από διεθνείς ενέργειες οι οποίες έχουν global impact. Γιατί διαφορετικά το να προσπαθήσεις να αναπτύξεις κάποια πρότυπα μόνο για την Ελλάδα είναι κάτι το οποίο μάλλον οδηγεί σε αδιέξοδο και δημιουργεί περισσότερα προβλήματα από αυτά που λύνει. Στην περίπτωση των οικοσυστημάτων καινοτομίας, όπως είναι αυτό το οποίο ανέφερα προηγουμένως για την ενεργό και την υγιή γύρανση, για να μπορέσεις να αναπτύξεις ένα τέτοιου είδους οικοσύστημα, χρειάζεται να διαθέτεις μία σειρά από συστατικά και να είναι παρόντες μία σειρά από παράγοντες οι οποίοι προωθούν την καινοτομία. Πρέπει να έχεις πολύ δυνατά ακαδημαϊκά ιδρύματα, πρέπει να έχεις πολύ στενή συνεργασία με τις περιφερειακές αρχές, τους δήμους, τις κοινότητες, περιφέρειες όπου δραστηριοποιείσαι. Πρέπει να έχεις τη δυνατότητα να αναπτύξεις αρκετά σημαντική επιχειρηματική δράση, άρα πρέπει να έχεις θερμοκοιτίδες, τεχνολογικά πάρκα, να έχεις αναπτύξει innovation clusters, να έχεις αναπτύξει κόμβους ψηφιακής καινοτομίας και προφανώς πρέπει να έχεις από κοντά σου και την κοινωνία των πολιτών, οι οποίοι είναι στο τέλος της μέρας οι αποδέκτες. Θα ήθελα έτσι, ολοκληρώνοντας λιγάκι και αναφέροντας άλλη μία δράση στην οποία έχω συμμετάσχει και εμπειρία την οποία έχω, όπως γνωρίζετε, με την νομοθεσία για συνοριακή ανταλλαγή δεδομένων, υπήρχε μία πρόβλεψη για την ανάπτυξη ενός εθνικού δικτύου ηλεκτρονικής υγείας. Υπήρχε στην Ευρωπαϊκή Νομοθεσία, κάτι το οποίο πέρασε και στην ελληνική νομοθεσία και ήταν κάτι το οποίο συστήθηκε αρχικά από το Υπουργείο Υγείας, αλλά μετά στη συνέχεια έπεσε σε μια κατάσταση αδράνειας. Ευτυχώς, λόγω του κυρίου Δαφούλα, δεν ξέρω αν είναι εδώ πέρα, δεν είναι εδώ, το συγκεκριμένο δίκτυο έχει ζωή στα social media. Υπάρχει ένα group στο Facebook, το οποίο προσφάτως μεταφέρθηκε και στο LinkedIn. Νομίζω όλοι όσοι είμαστε εδώ πέρα είμαστε γραμμένοι εκεί πέρα, όπου όλο το οικοσύστημα ενημερώνεται για τις τρέχουσες εξελίξεις, κυρίως σε διεθνές επίπεδο, αλλά και τις ελληνικές επιτυχίες. Αυτό το δίκτυο καλό θα ήταν να μπορούσε να αξιοποιηθεί από την πολιτεία. Τέλος, για να ολοκληρώσω και να φτάσω και στο τελευταίο οικοσύστημα το οποίο αναπτύξαμε, υπάρχουν βέβαια και άλλα, μπορώ να πω και άλλα, αλλά είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον, το Hellenic Digital Health Cluster, το οποίο ιδρύσαμε πριν από 2 χρόνια, όπου εκεί προσπαθήσαμε να δώσουμε έμφαση στην ανάπτυξη των ικανοτήτων των καινοτόμων επιχειρήσεων της χώρας. Είναι ένα κλάστερ το οποίο έχει ως μετόχους ιδιωτικές επιχειρήσεις, οι οποίες προέρχονται όχι μόνο από κατασκευαστές λογισμικών συσκευών κλπ, αλλά έχει μέσα τις εταιρείες οι οποίες κάνουν health technology assessment,
έχουν νομικές εταιρείες. Η εταιρεία της κυρίας Μιχαλοπούλου είναι μέλος στο κλάστερ μας και μέσω αυτής της δράσης πραγματικά δίνεται η δυνατότητα για να αναπτυχθούν όχι μόνο νέες δράσεις, αλλά μπορείς να μεταφερθεί τεχνογνωσία η οποία απαιτείται για να μπορέσει μια επιχείρηση σήμερα στη χώρα μας να μπορέσει να γίνει ανταγωνιστική. Δυστυχώς δεν μπορεί να το κάνει αυτό το πράγμα από μόνη της. Για να μπορέσει να φτιάξει σήμερα ένα ανταγωνιστικό προϊόν, δεν αρκούν μόνο οι άνθρωποι, οι οποίοι πρέπει να είναι genius, δεν αρκούν το να έχει μια φοβερή εφαρμογή, πρέπει να μπορεί να την πιστοποιήσει τα προβλήματα που αναφέρεται, πρέπει να μπορεί να τη διασφαλίσει ότι είναι ασφαλή, πρέπει να διασφαλίσει ότι όταν ένα τελικό χρήστη έρχεται να το χρησιμοποιήσει, και αυτό είναι μια απολαυστική εμπειρία. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς έχετε χρησιμοποιήσει υπηρεσίες από την Ιδίκα και την οποία να είναι μια απολαυστική εμπειρία. Δεν θα το σχολιάσω. Αλλά επίσης πέρα από όλα αυτά, επειδή μιλάμε για ιδιωτικές επιχειρήσεις, πρέπει να μπορείς να έχεις και ένα return on investment. Όταν έχεις επενδύσει τόσο πολύ χρόνο για να αναπτύξεις κάτι το οποίο είναι καινοτόμο και δυναμικό, πρέπει να μπορέσεις να φτάσεις σε ένα σημείο που να μπορέσεις αυτό το πράγμα να το εξελίξεις και να βρεις το κανάλι προώθησης στην αγορά. Δεν θα πρότεινα την ελληνική αγορά, την διεθνή αγορά. Ισχύει. Υπάρχουν λοιπόν έτσι εν κατακλείδη πάρα πολλά και διαφορετικά οικοσυστήματα καινοτομίας στη χώρα μας, τα οποία καλό θα ήταν η πολιτεία λίγο περισσότερο να έρθει να τα αγκαλιάσει και να τα υιοθετήσει, έτσι ώστε να υπάρξει στο τέλος της μέρας να υπάρξουν πολλαπλασιαστικά αποτελέσματα, τα οποία θα έχουν αντίκτυπο σε όλους τους πολίτες της χώρας. Μάλιστα. Ενδιαφέρον. Και χρειάζεται αυτό το οικοσύστημα για να συνεργάζεται μεταξύ. Η μικρή με τη μεγάλη, η φαρμακοβιομηχανία με τα startups. Παρεμπιπτόντως, ο κύριος Δαφούλας ήρθε μόνος του και δεν έκανα προηγουμένως. Ωραία. Ναι. Λοιπόν. Είναι συγχρονικότητα. Ναι. Ακούστηκε και ήρθε. Ξαφνικά. Όταν λες καλά λόγια για κάποιον, εμφανίζεται. Όταν λες καλά λόγια για κάποιον, εμφανίζεται, ναι. Λοιπόν, κύριε Φωτιάδη, πίσω σε εσάς, άλλη μια ερώτηση για την τηλεϊατρική ήθελα να σας κάνω. Τηλεϊατρική, θα έλεγε κανείς, είναι η παροχή ιατρικών υπηρεσιών από απόσταση, αλλά όλη αυτή η τεχνολογία σήμερα μας επιτρέπει όχι μόνο απλά να προσφέρουμε υπηρεσίες ιατρικής, αλλά και να παρακολουθεί το ασθενής η πορεία της θεραπείας του, χωρίς να απαιτούνται ούτε επισκέψεις ούτε καθυστερήσεις. Σε μια συζήτηση που είχαμε πριν από λίγες μέρες, μου είπατε ότι από την τηλεϊατρική στην τηλεϊγεία το αναφέρατε έτσι αυτή τη μετάβαση. Οπότε θα ήθελα να μας πείτε λίγα πράγματα γι' αυτό, ίσως και να μας δώσετε κάποια παραδείγματα αυτή τη μεταξέλιξης σε κάτι πολύ πιο σύγχρονο, μοντέρνο και αποτελεσματικό και για τον service provider αλλά και για τον ασθενή. Σας ευχαριστώ πάλι που μου δίνετε το λόγο για αυτό το θέμα. Κοιτάξτε, εκτός από ακαδημαϊκός, έχω προσπαθήσει να κάνω βήματα στη βιομηχανία την ελληνική των ιατρικών συσκευών. Και πιθανότατα η εταιρεία που έχουμε αναπτύξει έτσι, σαν startup το εργαστήριο είναι ένα καλό παράδειγμα αυτό το οποίο λέμε τηλεϊγεία, το telehealth. Έτσι. Και εκεί, έτσι, εκτός από το λογισμικό που αναφέρθηκε πριν από την εκπρόσωπο της Φιντάβου, κάνουμε και παράγουμε και το hardware εμείς. Έτσι, και ουσιαστικά, ξέρετε, δημιουργούμε τη δυνατότητα να παρέχουμε μια συσκευή, η οποία είναι MDR βεβαίως, έτσι, η οποία την έχει ο ασθενής στο σπίτι, είναι χρόνιος ασθενής, και μπορεί με βάση έτσι, κάποια συμπτώματα τα οποία παρακολουθεί η συσκευή και χρησιμοποιώντας βέβαια και αρχές τεχνητής νοημοσύνης, να δίνει στο γιατρό μια καλή εικόνα του ασθενή. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό σαν πρώτο βήμα, διότι καταλαβαίνετε σε πολλές ασθένειες, όπως για παράδειγμα είναι η Πάρκισον, την οποία κοιτάμε εμείς, είναι πάρα πολύ δύσκολο από μια επίσκεψη του ασθενή ή με το ημερολόγιο το οποίο κρατάει ο ασθενής, να παρουσιάζει μια αντικειμενική εικόνα του τι συμβαίνει με τον ασθενή. Ακόμα και με τα ημερολόγια ή με την επίσκεψη στον γιατρό, τα συμπτώματα τα οποία δίνονται στον γιατρό δεν έχουν σχέση με την χρονικότητα μέσα στην ημέρα, πότε εμφανίζονται. Αν εμφανίζονται μετά τη λήψη κάποιων φαρμάκων,
ή αν εμφανίζονται μετά τη λήψη κάποιου φαγητού. Όλα αυτά παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο, έτσι, και αν δεν τα παρακολουθεί κάποιος με κάποιο τρόπο, ξέρετε, αντικειμενικό μέσα εισαγωγικά, γιατί, ξέρετε, και τα μηχανήματα μετράνε, αλλά δεν μετράνε με 100% ακρίβεια. Ούτε τα συμπτώματα τα οποία βγάζει η τεχνητή νοημοσύνη τα έχουμε 100%. Δίνεται η δυνατότητα στο γιατρό να έχει μια ολοκληρωμένη εικόνα, έχοντας τον ασθενή σε ένα περιβάλλον στο οποίο ζει καθημερινά. Άλλο να παρακολουθήσει έναν ασθενή μέσα στο νοσοκομείο και άλλο στο σπίτι του, όπου υπάρχουν εξωτερικοί παράγοντες, περιβάλλοντος, οικείων, οικογενειακά περιστατικά, τα οποία δεν χαλάνε τη διάθεση και αλλάζουν, ξέρετε, τον τρόπο με τον οποίο συμπεριφέρεται ο ασθενής. Αυτό επίσης, ξέρετε, δίνει και μια ιδέα στο γιατρό πόσο αποτελεσματική ήταν η προσωποποιημένη θεραπεία την οποία σας είπα νωρίτερα. Και βεβαίως το άλλο σημαντικό είναι ότι όλα αυτά τα δεδομένα, έτσι, από ένα σύστημα παρακολούθησης από μακριά, μπορούν να αποθηκεύονται και έτσι ο γιατρός δεν έχει πρόσβαση μονάχα, ξέρετε, σε δεδομένα υγείας του ασθενή της στιγμής, αλλά έχει και του παρελθόντος. Επομένως, ξέρετε, σαν πρώτο βήμα της τηλεϊγείας, και μάλιστα με τον νόμο, έτσι, της κατοίκων νοσηλείας, που πολύ σωστά βάλατε το πρώτο διάγραμμα, το οποίο έχει τα πολλά κυκλάκια γύρω-γύρω, ξέρετε, είναι το πρώτο και σημαντικό βήμα για να μπορέσει ο γιατρός να έχει μια εικόνα και να μπορέσει να αποδώσει στον ασθενή κάποια θεραπεία, είτε φαρμακευτική, είτε κάποια θεραπεία άσκησης, κάποια θεραπεία διατροφής, η οποία και να είναι προσωποποιημένη στον ασθενή. Ακόμα, ξέρετε, και χωρίς να αλλάζει τα φάρμακα, η ώρα που παίρνει ο ασθενής τα φάρμακα ή η δόση την οποία δίνουμε σε κάθε ασθενή επηρεάζει πάρα πολύ τον τρόπο με τον οποίο γίνεται η παρακολούθηση υγείας. Όταν δεν έχουμε τη δυνατότητα αυτόματα από τέτοια συστήματα να συγκρίνουμε χρονικές στιγμές πριν από μια θεραπεία και μετά τη θεραπεία, ξέρετε, μας δίνει και μια εικόνα πολύ καλύτερη στο γιατρό και μια πολύ πιο αντικειμενική εκτίμηση. Αυτό το οποίο έχουμε βρει εμείς είναι ότι οι γιατροί πλέον ενδιαφέρονται να το παρακολουθούν με αυτόν τον τρόπο, εφόσον βεβαίως λυθούν κάποια προβλήματα τα οποία τα αναφέρατε, τα οποία πρέπει να τα επαναφέρω εδώ, διότι είναι παραδείγματα πάρα πολύ σημαντικά, που είναι το άλλο σκέλος, ξέρετε, δεν είναι ούτε το MDR, ούτε πώς θα μας αποζημιώσει ο ΕΟΠΗ, είτε, ξέρετε, όλα αυτά τα πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν σχέση με το κανονιστικό πλαίσιο. Είναι πλευρά του γιατρού. Πώς αμείβεται ο γιατρός για αυτή την υπηρεσία την οποία δίνει ή πώς αμείβεται το νοσοκομείο. Και λοιπόν, δεν είναι μονάχα ο πάροχος, έτσι, που δίνει τη συσκευή σε κάποιον, είναι και αυτός ο οποίος θα βγάλει την τελική, αν θέλετε, απόφαση για την περίθαλψη του ασθενούς. Και αυτός είναι ο γιατρός. Και λοιπόν μπαίνουν προβλήματα τα οποία καθίσταται απογορευτικά στην Ελλάδα για να μπορέσουμε να εφαρμόσουμε αυτό το οποίο ονομάζεται τηλεϊγεία. Βεβαίως, έχουμε βρει τρόπο, έτσι, και αυτά είναι τα business models των εταιριών, μέσω των οποίων μπορεί κάποιος γιατρός να συμμετέχει σε αυτή την πράξη και να μπορεί, αν θέλετε, να προωθείται με αυτόν τον τρόπο. Αλλά εγώ νομίζω ότι είναι πάρα πολύ βασικό να γίνεται νομοθετική ρύθμιση. Κάνοντας αυτή, έτσι, την παρένθεση στην ερώτηση την οποία μου κάνατε, θα ήθελα να σας πω και κάτι άλλο για το οικοσύστημα το οποίο αναφέρθηκε νωρίτερα και τη βιομηχανία η οποία αναφέρθηκε νωρίτερα, τις startups στην Ελλάδα, οι οποίες ασχολούνται με τα medical devices. Είναι εταιρείες οι οποίες πάνε στον τομέα αυτό. Ξέρετε, επειδή είναι πάρα πολύ ακριβά αυτά τα πράγματα, απαιτούν ανθρώπους, απαιτούν πολύ ακριβό το MDR, απαιτούν κλινικές δοκιμές, έτσι, το clinical evaluation report για να πάμε στο τεχνικό φάκελο και όλα αυτά τα πράγματα, συνήθως καθίστανται προβληματικές με την έννοια του όρου το οποίο ορίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και τέτοιες εταιρείες δεν μπορούν πλέον να χρηματοδοτηθούν ούτε από κανένα αναπτυξιακό νόμο, ούτε από κάποιο συγχρηματοδοτούμενο πρόγραμμα όπως είναι το ερευνό καινοτομό, και μοιραία αυτός ο τομέας τεχνολογίας υφίσταται μια τρομερή πίεση, έτσι, από την αδυναμία να συμμετέχει σε τέτοια έργα και αναγκάζεται να κάνει την περαιτέρω έρευνα ή άλλη ανάπτυξη βασισμένο σε ιδίους πόρους ή χρήματα τα οποία μπορεί να έχει πρόσβαση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ για τις επισημάνσεις σας, κύριε Φωτιάδη.
Θα μείνω στο κομμάτι, έχετε ένα απόλυτο δίκιο σε όλα αυτά που λέτε και είναι κάτι το οποίο σίγουρα θέλει βελτίωση. Θα μείνω σε αυτό το κομμάτι που αναφερθήκατε για την συμμετοχή και την σύμπραξη των ιατρών σε όλη αυτή τη διαδικασία. Και θα ρωτήσω την κυρία Μιχαλοπούλου, που είναι έτσι η νομική της παρέας, τι θέματα προκύπτουν στην τηλιατρική που εκ φύσεως ή εξ απόστασεως παροχή υπηρεσιών έχει τις ιδιαιτερότητές της. Γιατί ο ασθενής και ο γιατρός δεν βρίσκονται φυσικά στο ίδιο δωμάτιο. Ποια είναι τα σημαντικότερα, όχι όλα, τα σημαντικότερα εξ αυτών, ιδιαίτερα ό,τι αφορά τους γιατρούς, αλλά και την ευθύνη των παρόχων από την άλλη μεριά, αλλά και τα τελικά δικαιώματα του ασθενούς. Συνεπάγεται ότι κάθε κράτος νομοθετεί ή έχει δημιουργήσει το ίδιο και τις υπηρεσίες που φέρονται μέσω τηλεοπτικής. Η Ελλάδα έχει μια ουσία ακόμα παλαιά διάταξη του 2011, η οποία αναφέρει ότι όπου και όταν ο ιατρός θεωρεί αναγκαίο να παράξει από απόσταση υπηρεσίες ιατρικής, το κάνει με δική του ευθύνη, αφετέρου αναφορικά με τη συγκατάθεση του ασθενούς, λέει ότι λαμβάνει συγκατάθεση από τον ίδιο τον ασθενή και όπου αυτό δεν είναι εφικτό, τη λαμβάνει μέσω κάποιου συγγενή πρώτου βαθμού. Αυτή η διάταξη παραμένει έτσι, δεν έχει αλλάξει, παρά του ότι σήμερα μιλάμε για ουσιαστικά τηλεϊατρική τελεμέτρηση σύγχρονους και ασύγχρονους, δηλαδή συγχρονισμένοι αλλά και μη συγχρονισμένοι, και με βάση αυτά που διαβάζω. Οι συγχρονισμένοι είναι όταν είναι live, ο γιατρός μη συγχρονισμένοι, ασύγχρονοι δηλαδή, είναι όταν ο επαγγελματίας υγείας κάνει session το οποίο δεν είναι εκείνη τη στιγμή. Άρα, με βάση όλες αυτές τις εξελίξεις, πραγματικά μιλάμε για μια παλαιά διάταξη. Και καθίσταται ακόμη παλαιότερη, αν σκεφτούμε ότι κατ' ουσίαν η τηλιατρική εντάσσεται σε ένα πλαίσιο πλανόδιας παροχής υπηρεσιών ενός γιατρού, το οποίο κατ' ουσίαν απαγορεύεται. Κατά δεύτερον, έχοντας υπόψη ότι οι γιατροί είναι εγγεγραμμένοι στον ιατρικό σύλλογο κάθε περιοχής, ένας ιατρός με βάση τα σημερινά δεδομένα εγγεγραμμένος στον ιατρικό σύλλογο Λάρισσας δεν μπορεί να παράξει υπηρεσίες ιατρικής σε κάποιο άλλο νομό και ούτω καθεξής. Άρα αυτά τα ζητήματα πρέπει να λυθούν. Τρίτον, φυσικά, εφόσον δεν είναι για live παρακολούθηση, ο ίδιος ο γιατρός δεν έχει διάποψη για τον ασθενή, με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται, τη στιγμή που αυτό μπορούσε να οδηγήσει σε μια λανθασμένη κατ' ουσίαν εκτίμηση και να έρθει αντιμέτωπος με μια αστική αλλά και ποινική ευθύνη έναντι του ασθενούς, κατά βάση το οποίο προέρχεται από το εφαρμοστικό πλαίσιο το οποίο δεν ακολούθησε και κατά δεύτερον από το δικό του τέσμα, πλημέλεια κτλ. Σε ό,τι αφορά τώρα, υπάρχουν όμως και άλλα ζητήματα αρρύθμιστα. Αρρύθμιστο παραμένει παρά την όλη ψηφιακή μετάβαση, τη οποία εν πολλής πυροδοτήθηκε και επιταχύνθηκε μέσω κορονοϊού. Είδαμε υλοποίηση του ηλεκτρονικού Επαγγέλματος Υγείας, είδαμε ηλεκτρονική συνταγογράφηση, είδαμε πολλά. Το κομμάτι του e-consent ακόμα δεν έχει λυθεί νομικά. Υπάρχει μια πλάνη γύρω από το θέμα και το διαπιστώνουμε εμείς καθημερινά και αναπολιτάμε τις κλινικές μελέτες, ότι το e-consent, το οποίο επετράπη το 2019 εν μέσω COVID, ότι συνεχίζεται. Το e-consent όμως δεν συνεχίζεται και παρά την ψηφιακή μετάβαση της Ελλάδας αλλά και τις ηλεκτρονικές υπογραφές που
του ισχύου, το e-consent δεν επιτρέπει. Άρα, και αυτό είναι ένα νευραλγικό κομμάτι του πώς λαμβάνει επί της ουσίας ο ιατρός, ο οποίος θέλει να ασκήσει τηλεϊατρική. Άλλα ζητήματα, τα οποία σίγουρα, όπως αναφέρει ο κ. Στρογγυλός, είναι το ζήτημα φυσικά της διαλειτουργικότητας και της λειτουργικότητας όλων των συστημάτων. Θα πρέπει να έχουν κάποιες πιστοποίησεις, κάποια εχέγγυα. Πώς λαμβάνονται αυτά, τον παρόν το ζήτημα, το ζήτημα του κόστους, φυσικά, εάν και προχωρήσουμε παραπέρα και σε σχέση και με αυτά που ανέφερε ο κ. Κοζιάδη, στο κομμάτι του personalized medicine και της διαπίστωσης ενός γιατρού, κάποια ασθένεια, θεραπεία κτλ. Θα μπορούσε εξελικτικά να περάσει και σε μια θεραπευτική προσέγγιση μέσω κάποιων health apps κτλ. Τα οποία φυσικά, όπως τώρα αναφέρθηκα, οι πολιτές δεν υφίστανται καθιστώς για να γίνει αυτή. Και πολλοί φτάνουμε σε ένα σε ένα πλαίσιο το οποίο δεν ρυθμίζεται ρυθμιστικά, δεν ρυθμίζεται ουσιαστικά το κομμάτι του liability και δεν ρυθμίζεται και το κομμάτι της ασφάλειας, η οποία φυσικά έπρεπε. Γιατί αν ένας ιατρός καταφέρει αυτή τη στιγμή στο να βλέπει μέσω FaceTime, Viber κλπ. Έναν ασθενή του, δεν πρόκειται καμία ασφαλιστική, δεν υπάρχει πεδίο αυτή τη στιγμή εφαρμογής ασφαλιστικής κάλυψης. Άρα, μια διευκρίνηση, άρα η λύση ποια θα ήταν για να αντιμετωπίσουμε την ευθύνη των γιατρών και όλο αυτό, δηλαδή να μπορέσουμε να έχουμε μια ποιότητα υπηρεσίας. Άρα, στο σύγχρονο κόσμο, η τηλεϊατρική είναι μέσα στην καθημερινότητά μας. Άρα, νομοθεσία, αλλαγή φυσικά του κώδικα ιδεολογίας των γιατρών, γιατί αυτό που είδαμε εν μέσω COVID ήταν δύο αντιφατικές δηλώσεις του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών. Η πρώτη ήταν, ναι, αφού δεν μπορείτε φυσικά να επισκεφτείτε τους γιατρούς σας, τους ασθενείς, μπορείτε να τους επισκέπτεστε μέσω εργαλείων τηλεϊατρικής. Αμέσως μετά, λόγω αντιδράσεων, εξέδωσαν μια άλλη δήλωση, η οποία αναφερόταν στο γεγονός ότι η τηλεϊατρική δεν μπορεί να υποκαταστήσει την live εξέταση κλπ. Άρα, σίγουρα και ο ιατρικός κόσμος πρέπει να αλλάξει τον κώδικα διδακτολογίας του. Πρέπει να υπάρξει ένα ρυθμιστικό πλαίσιο των παρόντων. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει. Πρέπει να υπάρχει ένα ισχυρό πλαίσιο στο κομμάτι των προσωπικών δεδομένων, συμπεριλαμβανομένου του e-consent, γιατί όλα αυτά θα πρέπει όλα μαζί να υπάρξουν και να διασφαλίζονται. Στο κομμάτι του security φυσικά μια πολύ υψηλή προστασία. Και μόνο αυτά είναι πολλή δουλειά. Ωραία. Λοιπόν, κύριε Κατσούλη, έχουμε πάλι σε εσάς, service provider. Είστε ο άνθρωπος με τις μπότες στο έδαφος που λέμε στο χωριό μου. Με τα προβλήματα. Και έχετε εμπειρίες να μοιραστείτε μαζί μας πολλές. Εγώ θα σας ρωτήσω κάτι έτσι, θα προσπαθήσω να είναι πιο ευχάριστο. Όλα αυτά είναι ευχάριστα, γιατί όταν εντοπίζεις τα θέματα που έχεις να λύσεις είναι σίγουρα και αυτό. Ακριβώς η τηλεϊατρική έχει προβλήματα και δεν θα υπήρχαν, γιατί υπάρχει ανάγκη να υπάρξει. Δηλαδή υπάρχει ανάγκη να υπάρξει τηλεϊατρική και όχι μόνο λόγω COVID. Υπήρχε ανάγκη και υπάρχει ανάγκη και γι' αυτό. Πρέπει να λυθούν γιατί υπάρχει ανάγκη. Αλλιώς δεν θα καθόμασταν να συζητάμε για τηλεϊατρική, άμα είχαμε λύσει τα θέματα. Έτσι. Η Διτάβο είναι μια εταιρεία που νομίζω φέτος γιορτάζει τα 20 χρόνια λειτουργίας. Σωστά. 21 από το 2002. Και εσείς είστε στον χώρο πάνω από 15 χρόνια. Εγώ η Διτάβο, ναι, πάνω από 15 χρόνια. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, ποια είναι η εμπειρία, έχετε δει δηλαδή το χώρο από τα σπάργανα, να λέμε, μέχρι σήμερα, και σήμερα μιλάμε για τα επόμενα χρόνια που θα είναι μοντέρνα και τα λοιπά. Ναι. Από την εμπειρία σας θα ήθελα να μας πείτε λίγο πώς ήταν τα πράγματα αρχή, πώς εξελίχθηκαν, πώς είναι σήμερα. Και τι αφορά και στο γιατρό, στον ασθενή.
κτλ. Θα θέλαμε να δούμε. Με αυτά που θα πω εγώ, γιατί φανταστείτε ότι όταν εμείς ξεκινήσαμε, εγώ τουλάχιστον, εντάξει, μετά που είχε ξεκινήσει όταν εγώ άρχισα να ασχολούμαι και να βλέπω γιατρούς, υπήρχε ακόμη στην κινητή τηλεφωνία το GPRS. Έτσι. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το κάνετε λίγο έτσι να το φέρετε. Δεν υπήρχε smartphone. Υπήρχαν κάτι devices που τα λέγαμε okay, digital assistant και είχαν Windows Mobile. Δεν ξέρω αν έχετε δει ποτέ τέτοιο κάποιοι. Θα προσέχουμε και την ηλικία μας, αλλά τι να κάνουμε. Ναι, τι να πούμε τώρα. Οπότε, ναι, εξελίχθηκε η τεχνολογία των τηλεπικοινωνιών. Εξελίχθηκε η τεχνολογία στο διαδίκτυο από μόνο του. Όλα προχώρησαν και φυσικά η τεχνολογία προχωρούσε. Και τι να πούμε τώρα για πραγματικότητα, για τεχνητή νοημοσύνη, εντάξει. Οπότε όλα τρέξανε. Και εμείς τα είδαμε να τρέχουν. Και επειδή είχα την ευκαιρία να είμαι στο πρόγραμμα τηλεατρικής του Ιδρύματος Vodafone από τότε, γιατί το 2005 ξεκίνησε, εγώ από το 2006 το παρακολουθώ. Πρέπει να σας πω ότι οι γιατροί τότε είχαν πολύ μεγάλη ανασφάλεια όσον αφορά τη τεχνολογία, ήταν τεχνοφοβικοί, τώρα έχουν γίνει τεχνοφιλικοί. Όλοι είναι με τα smartphone, με τα iPhone, με τα iPad, με τα πάντα. Τότε κάτι που δεν θα λειτουργούσε από δικό τους λάθος, έτσι. Αμέσως έλεγαν, δεν λειτουργεί αυτό, δεν λειτουργεί αυτό. Τώρα έχουμε πάει στο ακριβώς αντίθετο. Έρχονται και λένε κάτι κάνω λάθος. Δηλαδή αυτό λειτουργεί. Εγώ κάτι κάνω λάθος. Είναι πολύ μεγάλο βήμα, πολύ μεγάλη διαφορά. Από εκεί που με το παραμικρό έλεγαν δεν λειτουργεί και τώρα εγώ κάτι κάνω λάθος. Ακόμη και αν κάτι δεν λειτουργεί, δηλαδή από τη δικιά μου μεριά των παρόχων ή τέλος πάντων των υπηρεσιών, αυτοί νομίζουν ότι κάτι κάνουν λάθος. Γιατί πλέον έχουν εμπιστευτεί ότι η τεχνολογία λειτουργεί. Νοοτροπία. Έτσι έχει αλλάξει τελείως η νοοτροπία. Έχουν καταλάβει, ειδικά αυτοί που ήταν στο πρόγραμμα τηλεατρικής από παλιά, ότι αυτό τους ανεβάζει το πρεστίζ. Δηλαδή, εμφανίζονταν στους ασθενείς τους με τα τάμπλετ και όλα αυτά και ξαφνικά γίνονταν σπουδαίοι. Υπήρχαν γιατροί, ας πούμε, στην επαρχία που παίρναν την τεχνολογία αυτή και μας λέγανε: δεν θα τη δώσετε σε άλλο γιατρό. Θα δώσετε μόνο σε τεχνολογία. Δεν θα τη δώσετε σε άλλο γιατρό. Θα τη δώσετε μόνο σε μένα στην πόλη. Εγώ στη Δράμα, στην Καβάλα. Μόνο εγώ. Δεν το πάρει άλλος. Πρεστίζ, έτσι. Τελείως άλλη. Το πιο σημαντικό, βέβαια, πέρα από το ότι εμπιστεύτηκαν οι γιατροί για τη τεχνολογία και εμάς, που πολύ μεγάλο ρόλο σε αυτό έπαιξε η συνεχής εκπαίδευση. Και αυτός είναι και ένας λόγος, ήθελα να το πω πριν, που το σύστημα της ΕΔΙΤ ακόμη δεν έχει πάει καλά. Γιατί οι γιατροί, επειδή τους ζω, είναι οι ίδιοι γιατροί που μιλάω στα νησιά μαζί τους και μου λένε ότι στο δίπλα δωμάτιο το έχω το σύστημα και ρωτάω, γιατί εντάξει, εμείς το πρόγραμμα της τηλεατρικής της Vodafone είναι συμπληρωματικό. Κάνει πρωτοβάθμια, φορητότητα κτλ. Δεν είναι το ίδιο, είναι άλλο πράγμα. Το σύστημα της ΕΔΙΤ πρέπει να προχωρήσει. Δεν τους εκπαιδεύουν. Οι γιατροί θέλουν συνεχή εκπαίδευση. Θέλουν πολύ μεγάλη παρακολούθηση. Θέλουν να είσαι κοντά τους, να αισθανθούν ασφάλεια. Πάρουν τηλέφωνο να ξέρουν ότι είσαι εκεί. Εφημερεύουν 24 ώρες. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το φανταστείτε. Δεν ζουν όπως εμείς. Εγώ τους ζω συνέχεια και το καταλαβαίνω. Άρα πρέπει να τους υποστηρίξεις. Δεν μπορεί να του πει τώρα είναι Κυριακή. Εγώ έχει τον ασθενή μπροστά. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πολύ σημαντικό. Τώρα μας εμπιστεύονται, πιστεύουν την τεχνολογία, εμπιστεύονται εμάς και οι ασθενείς τους εμπιστεύονται αυτούς που χρησιμοποιούν την τεχνολογία περισσότερο από ό,τι τους εμπιστεύονταν πριν. Και όπως το είπαμε και στο πρωινό session, το μεγαλύτερο μερίδιο της επιτυχίας είναι η ευαισθητοποίηση των ασθενών. Δηλαδή, όταν ξεκίνησε αυτό το πρόγραμμα, γιατί το μετρήσαμε, το ποσοστό των ασθενών που ήταν αδιάγνωστοι ήταν 30%-35% και σήμερα είναι 13%. Δηλαδή, ήταν άνθρωποι οι οποίοι είχαν ένα πρόβλημα υγείας, δεν το παρακολουθούσαν, δεν το γνωρίζανε και δεν μπορούσαν να κάνουν κάτι γι' αυτό. Ξαφνικά αυτό το ποσοστό έπεσε. Άνθρωποι οι οποίοι εντοπίστηκε ότι είχαν πρόβλημα σοβαρό και έπρεπε να το διαχειριστούν άμεσα, ήταν 5% και τώρα έγινε 1%. Άνθρωποι οι οποίοι δεν κάνανε ποτέ εξετάσεις και ήταν 60%, έγινε 20%. Αυτό είναι η ευαισθητοποίηση και η ενδυνάμωση των ανθρώπων για την οποία μιλάμε. Και αυτό οφείλεται στο ότι δόθηκε η ευκαιρία σε γεωγραφικές περιοχές που δεν είχαν πρόσβαση στο σύστημα. Ναι, να πάνε, πήγαν οι γιατροί εκεί. Και αυτό είναι και το κομμάτι που λέγαμε της τηλεατρικής. Δεν είναι το θέμα γιατί είναι ανάγκη. Η ανάγκη είναι γιατί στη Γάβδο που είναι 50 άνθρωποι δεν θα σηκώθει να πάει ένας πνευμονολόγος. Ναι. Είναι απλό. Εκεί χρειάζεται τηλεατρική. Δεν θα αντικαταστήσει το γιατρό και φυσικά όλα αυτά τα προβλήματα του ποιος έχει την ευθύνη κτλ.
Ναι, αυτή τη στιγμή αυτό που κάνουν οι γιατροί απομακρυσμένα είναι συμβουλευτικά. Γιατί ο γιατρός, ο άλλος έχει την ευθύνη που βλέπει τον ασθενή. Αλλά όταν δεν έχει την δυνατότητα να στηρίξει ένα καρδιολόγο ή ένα πνευμονολόγο και ένα διαφορετικός γιατρός κάπου μόνος του, αυτή είναι η μεγάλη ανάγκη της τηλεϊατρικής. Και όλα αυτά τα χρόνια αυτό είδαμε να εξελίσσεται και είδαμε και την εμπιστοσύνη του κόσμου και των γιατρών να αυξάνει. Και φυσικά με τον COVID άλλαξε τελείως και η νοοτροπία της χρέωσης. Δηλαδή το software as a service φαίνεται πλέον πολύ φυσιολογικό. Γιατί όλοι πληρώνουν στο Zoom, Netflix κτλ. Οπότε όταν σου λέει για να. Σου λέει εντάξει, δεν έγινε και τίποτα. Δίνω 12 για τον Netflix. Πού να το φανταστείς αυτό πριν από 15 χρόνια που λέγαμε κάνουμε τηλεοπτική και μας κοιτούσαν. Λες και ήμασταν εξωγήινοι. Τώρα αυτά φαίνονται πολύ συνηθισμένα και απλά. Είναι πολύ μεγάλα βήματα. Λείπει το πλαίσιο. Να υποστηρίξει και τους γιατρούς και να κάνει και τους ασθενείς να αισθανθούν πιο ασφαλείς. Αν και πλέον νομίζω ότι πιο πολύ είναι θέμα των γιατρών, γιατί οι ασθενείς δεν ανησυχούν τόσο για τα δεδομένα τους. Εγώ δεν έχω εντοπίσει αυτό από αυτούς που μιλάω, γιατί όταν είναι ο άλλος μόνος του στο βουνό, δεν θα σκεφτεί τώρα τα δεδομένα, θα σκεφτεί κάναμε καλά. Πολύ ενδιαφέροντα τα που μας και νομίζω. Μετά οι συγγενείς έρχονται, ναι, μπορεί να συμβεί και αυτό. Αλλά έχει τύχει και σε περιπτώσεις που μιλάω με γιατρούς, που έχει πέσει ο δρόμος και τους πετάνε με τα ελικόπτερα και όλα αυτά τα περίεργα και πώς αλλιώς θα το κάνεις. Τι θα κάνεις. Πρέπει κάτι να κάνουν οι γιατροί και τότε δεν το σκέφτονται την ευθύνη, μπαίνουν και το κάνουν. Από όλα αυτά τα πολύ ενδιαφέροντα που μας λέτε, κρατάω αν θα κρατάγα ένα από όλα αυτά που είπατε, είναι η αλλαγή νοοτροπίας, η οποία θέλει χρόνια, αλλά φέρνει αποτέλεσμα. Από το γιατρό που αντιμετωπίζει την τεχνολογία διαφορετικά, τον ασθενή που βλέπει ότι δεν πειράζει και να δώσει ή τον γιατρό να δώσει και κάποια subscription για ένα service που μέχρι πριν από 5 χρόνια θα έλεγε γιατί να το κάνω αυτό. Θα είναι σημαντικά και πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Δεν ξέρω πώς είμαστε από χρόνο, γιατί ξεκινήσαμε πώς. Ένα τεταρτάκι, ωραία. Θέλω να κάνω μια ερώτηση στον κύριο Κατεχάκη που δεν θέλω να διχάσω. Ταμείο Ανάκαμψης για την υγεία. Αυτή τη στιγμή ετοιμάζεται η εκκίνηση ή υλοποίηση ενός μεγάλου αριθμού έργων. Έχει και η μελέτη του ΣΕΒ, που χρηματοδοτούνται από το Ταμείο Ανάκαμψης στην Υγεία, τα οποία είναι ύψους περίπου 350 εκατομμυρίων ευρώ. Θα μπορούσατε να μας μιλήσετε λίγο για αυτά, ιδιαιτέρως για τα νοσοκομεία, χωρίς να θέλω να κόψω κάτι από τη σκέψη σας, αλλά ξεκινώντας ίσως από τα νοσοκομεία. Πολύ καλή ερώτηση. Ξέρετε, δεν ξέρω αν γνωρίζετε και αν έχει αίσθηση τι ποσό είναι τα 350 εκατομμύρια. Θα να αναλογιστείτε ότι όλα τα έργα του ερευνού δημιουργού καινοτομό ήταν πολύ λιγότερα. Έτσι. Ο πληθυσμός της Ευρωπαϊκής τώρα τα καινούργια θα είναι 200 εκατομμύρια αυτά. Οπότε πρακτικά μιλάμε για πάρα πολλά χρήματα τα οποία έχουν καταβάσει για έργα τα οποία έχουν ενταχθεί σε αυτό το πρόγραμμα. Πώς είναι του καινοτομού? Νομίζω το καινούργιο ήταν 200 εκατομμύρια και αυξήθηκε, το αυξήσανε τώρα πρόσφατα. Μιλάμε για έργα τα οποία έχουν να κάνουν με την αναβάθμιση των υπηρεσιών ηλεκτρονικής υγείας στη χώρα. Αυτά είναι τα έργα. Υπάρχουν κάποια άλλα οριζόντια τα οποία είναι κάποια άλλα εκατομμύρια. Εδώ είναι πολλά ή πάρα πολύ η έκφραση, λεφτά υπάρχουν. Το θέμα είναι τι θα τα κάνουμε τα λεφτά αυτά. Γιατί εκεί είναι το μεγάλο πρόβλημα το οποίο συνήθως έχουμε. Τα έργα αυτά έχουν κατά βάση να κάνουν με την ανάπτυξη του Εθνικού Ηλεκτρονικού Φακέλου Υγείας, ανάπτυξη ενός ενιαίου συστήματος για διαχείριση ογκολογικών ασθενών, την επέκταση του συστήματος τηλεϊατρικής της χώρας, την εξέλιξη και ανάπτυξη των υπηρεσιών του ΕΟΠΗ, που και αυτό είναι πολύ σημαντικό, και βεβαίως το μεγαλύτερο ίσως έργο είναι αυτό το οποίο αφορά να βάσει ένα έργο 5 εκατομμύρια η προαίρεση συν το ΦΠΑ από πάνω. Οπότε πρακτικά μιλάμε για κάτι εξαιρετικά σημαντικό. Τώρα, για να επικεντρωθώ σε αυτό το έργο, γιατί γνωρίζετε ότι το μεγαλύτερο ίσως αν θέλετε πρόβλημα και αγκάθι στο θέμα της καταγραφής, σωστής καταγραφής δεδομένων και αξιοποίησης δεδομένων τα νοσοκομεία, λόγω του μεγάλου κατακαιρματισμού και της αδυναμίας να μεταβούν σε ένα καινούργιο σύγχρονο σύστημα με μαγικό τρόπο σε μία στιγμή. Αυτό δεν γίνεται για πολλούς λόγους. Το έργο λοιπόν αυτό περιλαμβάνει το σύνολο των νοσοκομείων της χώρας.
περιλαμβάνει την αναβάθμιση εφαρμογών οι οποίες έχουν να κάνουν με το Hospital Information System, τα εργαστηριακά πληροφοριακά συστήματα, το RIS-PACS, δηλαδή το ακτινοδιαγνωστικό τμήμα και τη διαχείριση εικόνων σε αυτά. Αφορά το τμήμα το ERP. Το ERP είναι το διοικητικό οικονομικό, αν θέλετε, καθώς επίσης και το σύστημα για τη διαχείριση του προσωπικού και των πόρων ενός νοσοκομείου. Προφανώς δεν περιορίζεται σε αυτό, γιατί αυτά λίγο πολύ τέτοιου συστήματα υπάρχουν σήμερα στα νοσοκομεία. Είναι αυτό το οποίο ονομάζουμε διεθνώς replacement technology, δηλαδή θα βάλεις κάτι πιο σύγχρονο. Σήμερα υπάρχουν τοπικές εγκαταστάσεις. Με το καινούριο σύστημα θα αναβαθμιστούν οι υποδομές έτσι ώστε να μπορέσουν αυτές οι νέες εφαρμογές να στηθούν πάνω στο Health Cloud, όπου τέλος πάντων είναι αυτό εφικτό. Αλλά ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του έργου αυτού αφορά την διαλειτουργικότητα. Και όταν αναφέρομαι στη διαλειτουργικότητα, αυτό έχει να κάνει με τη διασύνδεση με ένα πολύ μεγάλο αριθμό εθνικών υποδομών και ηλεκτρονικών υπηρεσιών, οι οποίες παρέχονται από την ΙΔΙΚΑ, το ΕΚΑΠΗ, από το ΚΕΤΕΚΝΗ και από άλλους δημόσιους φορείς. Προκειμένου να μπορέσει αυτό το έργο, το μεγάλο έργο να προχωρήσει, προβλέπεται να γίνει μια υποτίμηση που υπάρχει σε κάθε ένα από τα νοσοκομεία. Αποτίμηση οριμότητας εστιάζεται σε 4 βασικά κατευθύνσεις. Υποδομές δηλαδή, σερβερς και υπολογιστές, υπάρχουν ηλεκτρονικές εφαρμογές μέσα και σε ποιο βαθμό αξιοποιούνται και πώς μπορούν αυτές να γίνουν. Υπάρχει διαλειτουργικός όμως είναι αυτές οι εφαρμογές. Ο έξω κόσμος, δηλαδή τα υπόλοιπα έργα του Ταμείου Ανάκαμψης, προσφέρουν διαλειτουργικότητα η οποία μπορεί να πάει και να κολλήσει έτσι ώστε να ενοποιηθεί το σύστημα το νοσοκομιακό με τις εθνικές υπηρεσίες. Και προφανώς το τελευταίο παράδοση να κάνει με την κρατική ετοιμότητα να υλοποιήσει όλα αυτά τα πράγματα. Τώρα, όσον αφορά αυτά τα έργα, προφανώς είναι έργα πολύ μεγάλου ρίσκου, υπό την έννοια του ότι επειδή ακριβώς το Ταμείο Ανάκαμψης έχει ένα ορίζοντα μέχρι το τέλος του 2025, πρέπει να έχουν υλοποιηθεί μέχρι το τέλος του 2025. Το ρίσκο είναι μόνο στην υλοποίηση, δηλαδή. Όχι μόνο χρονικά, αλλά και όσον αφορά το φυσικό αντικείμενο. Γιατί ξέρετε, εκεί υπάρχουν 3 πράγματα τα οποία πρέπει να έχει κάποιος για να μπορέσει να πει ότι θα προχωρήσει και θα τα υλοποιήσει με επιτυχημένο τρόπο. Και ξέρετε, όλα αυτά αποτελούν προϋπόθεση για να μιλήσουμε μετά για το ψηφιακό νοσοκομείο. Αν δεν τα έχουμε αυτά, δεν μπορούμε να συζητήσουμε. Το πρώτο είναι να υπάρχουν χρήματα. Χρήματα υπάρχουν. Έτσι, είναι αρκετά. Σε αυτό δεν μας λείπει κάτι. Αυτή τη φορά είναι η μόνη φορά που δεν μπορούμε να πούμε θέλουμε λεφτά. Λεφτά υπάρχουν. Το δεύτερο κομμάτι το οποίο έχει κάποιος να αντιμετωπίσει εκεί πέρα είναι το κομμάτι της πρόσβασης. Υπάρχουν υπηρεσίες οι οποίες μπορεί να πάνε και να κολλήσουν έτσι ώστε να αναβαθμιστεί η υποδομή των νοσοκομείων. Εδώ υπάρχει ένα ερωτηματικό, γιατί τρέχουν παράλληλα τα υπόλοιπα έργα, τα οποία έχουν να κάνουν με το ηλεκτρονικό φάκελο, με τη διαχείριση ογκολογικών ασθενών. Οπότε, ακόμη δεν γνωρίζει κάποιος με ποιο τρόπο θα μπορέσουν να διασυνδεθούν τα έργα για τα νοσοκομεία με τα υπόλοιπα έργα τα οποία εκτελούνται. Και το τρίτο, το πιο σημαντικό, είναι ότι έχουν αυτές οι εφαρμογές τελικά αξία στους πολίτες και στους γιατρούς. Εκεί υπάρχουν περισσότερα ερωτηματικά, γιατί δεν έχει εμπλακεί στο βαθμό τον οποίο θα έπρεπε η ιατρική κοινότητα και αυτά που λέμε τώρα το οικοσύστημα στην ανάπτυξη των έργων, το οποίο ενδεχομένως έγινε καλά, γιατί δεν υπήρχαν λόγω της μεγάλης πίεσης που υπήρχε της χρονικής για να διασφαλιστεί το θέμα ότι τώρα εγώ και να ολοκληρώσω εδώ την τοποθέτησή μου, είναι σημαντικό ότι είμαι αρκετά χρόνια τώρα στο τομέα. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό έτσι, κοιτώντας λιγάκι πώς έχουν εξελιχθεί τα πράγματα. Βλέπουμε ότι τη δεκαετία του 1990
μπαίναν οι πρώτες εφαρμογές στα νοσοκομεία. Το πρώτο γραφείο κίνησης, το πρώτο φαρμακείο, νησίδες αυτόνομες και ανεξάρτητες, τις οποίες τις ζήσαμε. Τότε ήταν η εποχή όπου μπαίναν και τα πρώτα δίκτυα. Δεν υπήρχε ίντερνετ, μην το ξεχνάτε. Έπρεπε κάποιος να πάει να τραβήξει καλώδιο για να μπορέσει να διασυνδέσει τις εφαρμογές. Ήρθε η δεκαετία του 2000, όπου έτρεξε αυτό το μεγάλο πρόγραμμα της κοινωνίας της πληροφορίας για τα ολοκληρωμένα πληροφοριακά συστήματα νοσοκομείων. Κάποια προχώρησαν καλά, κάποια προχώρησαν λιγότερα καλά, κάποια άλλα δεν προχώρησαν, με αποτέλεσμα να φτάσουμε στο τέλος του 2010 και να έχουμε ολοκληρωμένες νησίδες. Δηλαδή υπήρχαν υγειονομικές περιφέρειες όπου είχαν 3 ολοκληρωμένα συστήματα και υπήρχαν υγειονομικές περιφέρειες που τίποτα δεν ήταν ολοκληρωμένο, εκτός από μέσα σε ξεχωριστά νοσοκομεία. Η δεκαετία του 2010 χαρακτηρίστηκε από την κρίση. Το 2009-2010 θυμάστε καλά, οπότε πρακτικά υπό την πίεση της κοινότητας αναπτύχθηκε η πρώτη κρατική, αν θέλετε, εθνική υπηρεσία, που ήταν το σύστημα της ηλεκτρονικής συνταγογράφησης, το οποίο άλλαξε πολλά πράγματα, παρότι έγινε με πάρα πολύ ανορθόδοξο τρόπο. Είναι, αν πάτε και δείτε σε μαθήματα project management, είναι κακή πρακτική ο τρόπος με τον οποίο έγινε. Όμως τελικά λειτουργήσε και δούλεψε. Ήταν κάτι το οποίο σήμερα το παρουσιάζει η χώρα μας ως best practice διεθνώς. Και είναι best practice διεθνώς. Στη διάρκεια λοιπόν της δεκαετίας του 2010 άρχισαν να αναπτύσσονται μία σειρά από τέτοιου είδους κρατικές υπηρεσίες, οι οποίες άρχισαν να αναπτύσσονται με έναν τρόπο άναρχο και αυτόνομο, που πραγματικά δυσκόλευε πάρα πολύ το σύστημα υγείας να λειτουργήσει. Έγραφε ο γιατρός μια εξέταση στο σύστημα συνταγογράφησης, δεν υπήρχε ο κωδικός της εξέτασης στον ΕΟΠΗ, ο ΕΟΠΗ δεν έδινε την αποζημίωση πίσω στο γιατρό. Υπήρχαν τέτοιου είδους προβλήματα. Τώρα πλέον από τη δεκαετία του 2020 που έχουμε μπει πλέον, με την έλευση και του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης και την έλευση του gov.gr, έχουμε μπει σε μια νέα εποχή, η οποία εποχή εγώ θα τη χαρακτήρισα απαρχές της διακυβέρνησης. Γιατί το έργο αυτό το οποίο αναφέρατε τώρα για τα νοσοκομεία, όπως και όλα τα έργα του προγράμματος της υγείας, ένα σημείο που το οποίο πάσχουν αυτή τη στιγμή είναι το κομμάτι της διακυβέρνησης. Το πώς ακριβώς όλα αυτά τα κομμάτια του puzzle θα δέσουν μεταξύ τους. Οπότε η προσωπική μου εκτίμηση είναι ότι θα είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα δεκαετία. Θα αναδειχθούν πάρα πολλά καινούργια ζητήματα και πράγματα, με τα οποία θέλω να πιστεύω ότι μέχρι το τέλος της δεκαετίας θα έχουμε προχωρήσει αρκετά σημαντικά. Πρέπει. Υποχρεωτικά θα το κάνουμε ούτως ή άλλως. Μάλιστα. Ωραία. Όποιος κάνει πράγματα, κάμια φορά κάνει και λάθη, βέβαια. Καλά είναι αυτά, γιατί αν δεν κάναμε τίποτα, δεν θα κάναμε λάθη. Οπότε αυτό κρατάω και να δούμε σε 10 χρόνια πόσα από αυτά τα πράγματα μπορούμε να έχουμε υλοποιήσει και σωστά. Από ό,τι με ενημερώνει η διοργάνωση, έχει τελειώσει ο χρόνος μας. Ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μας. Έτσι, ευχαριστώ και εσάς. Να είστε καλά. Μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας, ευχαριστούμε.
με το eHealth, ώστε να αρχίσουμε να ξεπλύνουμε λίγο την κουβέντα μας από εκεί. Αρχίσω. Αλέξη. Ναι. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση στην αρχή, για την εισαγωγή. Ονομάζομαι Αλέξη Ρομπακάς, έχω σπουδάσει μηχανολόγος μηχανικός. Έχω εμπλακεί στο χώρο του health tech σε διάφορες μορφές και σε διάφορες εταιρείες. Αρχικά μέσα από κάποια ακαδημαϊκά projects, όσο δούλευα στο CERN στη Γενέβη, κοιτούσαμε σε πιο ακαδημαϊκό επίπεδο πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τις τεχνολογίες εχμής για θεραπείες καρκίνου κτλ. Μετέπειτα δούλεψα σε ένα startup στο χώρο της οφθαλμολογίας, κυρίως για διαγνωστικά για κάποιες παθήσεις των ματιών. Και στη συνέχεια, σαν επενδυτής, είμαι σε μια εταιρεία, όπως ανέφερες, στο ΔΕΛΤΑ μιας εταιρείας της Ρίχη, η οποία είναι ένα 8 που κάνει ένα διαγνωστικό για το Alzheimer μέσω των γραφείων ποζιτρονίων. Η εταιρεία στην οποία δούλευα επενδύσαμε και έτσι από τη θέση του ποσού εκεί. Και ταυτόχρονα κοιτάω σαν angel investor και άλλη μια εταιρεία αυτόν τον καιρό που κάνει virtual reality για αποθεραπεία ανθρώπων που έχουν πάθει εγκεφαλικό και χρειάζεται να κάνουν πάρα πολύ ψυχοθεραπεία. Οπότε διάφορα τον χώρο του health tech γενικότερα, digital και όχι μόνο. Με ενδιαφέρει αυτή η εταιρεία, θέλω να μάθω. Γιατί εγώ δουλεύω σε ένα funding organization που λέγεται Gates Ventures, είναι το προσωπικό γραφείο του κ. Gates. Και από εκεί κάνουμε επενδύσεις στον χώρο του Alzheimer και σε 5 δεν έχουμε κάνει κάτι. Οπότε θέλω να μάθω περισσότερα. Χθες είχαμε το annual meeting. Οπότε ασχολούμαι πολύ με digital instruments στο Alzheimer. Εφαρμογές που μπορούν να χρησιμοποιούν biomarkers όπως ο λόγος, οι κινήσεις των ματιών, ο τρόπος που γράφουμε στο πληκτρολόγιο κτλ. Μπορούν να χρησιμοποιηθούν όλες αυτές οι πληροφορίες για να κάνουμε διαγνωστικά για πολύ νωρίς, πολύ early detection of the disease. Οπότε ασχολούμαι λιγάκι με αυτό. Και στο παρελθόν είμαι και εγώ μηχανικός και έχω ασχοληθεί αρκετά στον κόσμο των startups. Έχω ξεκινήσει startups στον χώρο των βιοηλικών, οι οποίες έχουν μεγαλώσει τώρα, είναι στη Βοστόνη. Πιο πρόσφατα μια startup στον χώρο της digital health για decision support system για Crohn's colitis, που λέγεται Chronicle Health. Πολύ ενδιαφέροντα όλα όσα είπαν οι προαλήσαντες. Είναι πολύ κοντά στο τεχνικό κομμάτι. Εμείς είμαστε λίγο πιο κοντά στην υποστήριξη της έρευνας και της καινοτομίας μέσα από χρηματοδοτικά εργαλεία, δικτύωση, πρόσβαση και ενημέρωση για τις πολιτικές της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για τα θέματα των ψηφιακών επαγγελμάτων, της έρευνας στον τομέα της υγείας, της Ένωσης των δύο αυτών κόσμων. Είμαστε στο επίπεδο του τεχνητού και ηλεκτρονικού περιεχομένου. Λέμε εθνικά σημεία επαφής, όπως έχουν γίνει appointed από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, για τις θεματικές ενότητες των ψηφιακών τεχνολογιών, της έξυπνης βιομηχανίας, του διαστήματος, της υγείας και το δράσιο Marie Curie. Αλλά το βασικό κομμάτι είναι ότι είμαστε εθνικά σημεία επαφής για το τομέα της υγείας, που βοηθάμε τους ερευνητές, είτε από ερευνητικούς φορείς, είτε από τα πανεπιστήμια, είτε από εταιρείες που κάνουν καινοτομία, να λάβουν χρηματοδοτήσεις για να προχωρήσουν την έρευνά τους. Επίσης, βοηθάμε και, όπως είναι και θεματική του σημερινού workshop, και startups, ειδικότερα το 2017, που πήραμε και το ρόλο του κόμβου του Ευρωπαϊκού Ινστιτούτου για την Καινοτομία και την Τεχνολογία στον τομέα της υγείας, του eHealth. Είναι μια πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ίδρυσε το EIT, όπου έχει στόχο να στηρίξει startups και students στον τομέα της επιχειρηματικότητας, της καινοτομίας, να τους δίνει acceleration προγράμματα εκπαίδευσης. Και το EIT έχει διάφορα παραδείγματα, το EIT Digital, το EIT Health, το EIT Climate. Εμείς είμαστε παρακλάδι και βοηθόρος του EIT Health στην Ελλάδα, το οποίο και συντονίζω στο ΕΚΤ. Από το 2017 που είμαστε στο Hub, έχουμε υποστηρίξει πάνω από 70 startups να μπουν σε προγράμματα επιτάχυνσης. Γύρω στις 35 εξ αυτών έχουν λάβει χρηματοδότηση μικρού ύψους, τάξης των 60.000 ευρώ κατά μέσο όρο. Δηλαδή είναι ουσιαστικά ένα boost up για τα early stages.
χρηματοδότηση και προσπαθούμε να στηρίξουμε και τις εταιρείες αυτές να κάνουν και άλλα βήματα, να μπουν στα μεγάλα κοινοπρακτικά του ορίζοντα Ευρώπη ή να μπουν στο EIC Accelerator που δίνει από 500.000 ευρώ 2 εκατομμύρια σε grant και παραπάνω ακόμα σε equity funding. Και μέσω του Enterprise Europe Network, στο οποίο συμμετέχει το ΕΚΤ, προσπαθούμε να δικτυώσουμε τις ελληνικές εταιρείες με εταιρείες άλλες του εξωτερικού. Δεν ξεχνάω και κάτι, γιατί έχουμε πολλά καπέλα, θα τα πούμε στη συνέχεια. Δηλαδή, εσείς έχετε ένα γραφείο στο οποίο μπορώ να έρθω εγώ εκεί και να πω: έχω αυτή την ιδέα και... Μπορείτε να έρθετε. Εμείς δεν δίνουμε εμείς τη χρηματοδότηση, έτσι. Τη χρηματοδότηση τη δίνει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και έχει φτιάξει γραφεία, ας πούμε, help desk σε κάθε χώρα. Το help desk. Help desk σε κάθε χώρα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για τις θεματικές αυτές. Αυτό όσον αφορά τον ορίζοντα Ευρώπη. Όσον αφορά το eHealth, δεν είμαστε help desk ακριβώς, είμαστε hub. Κάνουμε εμείς actions στη χώρα. Κάποια actions περιλαμβάνουν διοργάνωση hackathons, καλοκαιρινών σχολείων ή την προώθηση των προγραμμάτων που στείλουν οι core partners του eHealth. Εμείς είμαστε κόμπος του. Οι core partners είναι η General Electric Health, η Bayer, το Καρολίνης και το Imperial College. Όλοι αυτοί μαζεύονται εκεί μέσα, παίρνουν χρηματοδότηση 50% από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και την ορίζοντα, 50% δίνουν αυτή τα fees τους και φτιάχνουν acceleration προγράμματα ή προγράμματα education. Ένα πρόγραμμα επιτάχυνσης είναι το eHealth Catapult, όπου δίνει ένα ποσό της τάξης των 100.000 ευρώ σε startups και έχει τρεις κατηγορίες: Biotech, MedTech και Digital Health. Και το 2018, ας πούμε, εμείς στείλαμε 10 εταιρείες και 10 ομάδες. Η μία από αυτές πήρε την πρώτη θέση, ας πούμε, από το Synosis Therapeutics από το ITER, μια spin-off, ας πούμε, ένα παράδειγμα. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο έχουμε βοηθήσει είτε με το να κάνουμε το recruitment και να τους κάνουμε μια προεργασία για να υποβάλουν τις προτάσεις τους στο eHealth, είτε φτιάχνοντας και δικά μας προγράμματα όπως το Συνέργειες, το οποίο θα αναφέρουμε μετά, το φτιάξαμε εμείς, καθαρά είναι ελληνικό το brand. Ας πούμε, και έχει ο λόγος που υπάρχει είναι για να συνδέει startups με νοσοκομεία. Για να γίνεται real world environment. Πειράματα να έρχονται μετά σε εσάς να τους δίνετε funding, γιατί δεν έχουν track record αλλιώς. Πολύ ενδιαφέρον. Ευχαριστούμε πολύ. Και είναι και σημαντικό, γιατί συνήθως αυτού του είδους οι startups είναι πολύ δύσκολο να. Είναι πολύ capital intensive, δηλαδή χρειάζονται αρκετά κεφάλαια ώστε να φτάσουν σε ένα πρωτότυπο το οποίο κάπως να δείχνει ότι δουλεύει. Που ένας επενδυτής εξωτερικός είναι εξαιρετικά δύσκολο να πιστέψει από μια ιδέα πριν δει το πρωτότυπο. Οπότε τέτοιες δράσεις είναι πολύ σημαντικό να βοηθάνε τα πρώτα βήματα. Αν επιτρέπει, γιατί έχω πάρει και παραπάνω χρόνο από όσο χρειάζεται, θα παραδείγω μόνο ότι ένα survey που κάναμε για να δουν τις ανάγκες τους, πρώτα ζήτησαν λεφτά. Αυτό δεν το έχουμε άμεσα, πρέπει να υποβάλλετε κάπου πρώτο. Το δεύτερο που ζήτησαν είναι sales, βοήθεια για το sales, και αυτό το παρέχουν σε έναν βαθμό. Το τρίτο είναι πρόσβαση σε νοσοκομεία ή κλινικές για να κάνουν πραγματικά πειράματα, έτσι, να προετοιμαστούν. Οπότε φτιάξαμε αυτό το πρόγραμμα με βάση τις ανάγκες τους. Η αλήθεια είναι βέβαια ότι και εμείς πάμε και γενικά το οικοσύστημα αρχίζει και βοηθάει στο healthcare, τις startups που εστιάζουν, τις δούμε και γύρω μας, στο digital health, σε λίγο λιγότερο capital expenditure oriented πράγματα, γιατί είναι πιο εύκολο, δεν χρειάζεται clinical trials σε 100 χρόνια. Είναι διαφορετικό στο biotech, είναι long term bet, εκεί έχουμε μια υστέρηση. Αν και οι συνόησεις που είπα και πραγματικά επιτυχημένες είναι από το biotech τελικά και είναι και spin-offs. Αλλά η πληθώρα τους είναι digital. Ναι, η διασύνδεση με τα νοσοκομεία για να μπορείς να κάνεις γρήγορα trials, για να μπορείς να κάνεις clear όλα τα regulatory εμπόδια που υπάρχουν για να μπορέσεις να μπεις, να κάνεις ένα proof of concept. Αλλά επίσης για το να πάω εγώ σαν επενδυτή στο εξωτερικό για να του πω: ξέρεις κάτι, έχω και τον πρώτο μου πελάτη. Και είναι το ελληνικό κράτος, ενδεχομένως μπορεί να είναι το τάδε νοσοκομείο, έτσι. Αυτό είναι πολύ μεγάλο. Ας μην έχω μεγάλο όγκο πωλήσεων. Το να δείξει ότι έχω, στο πούμε, τον πρώτο μου πελάτη, τον βρήκα και έχω σε αυτόν 1000 ασθενείς, είναι πολύ μεγάλο δέλεαρ μετά γιατί υπάρχουν 350, όπως σας έδειξε πριν, 350.000 εταιρείες στα digital labs. Έχει κοκκινήσει η θάλασσα, έτσι. Εκεί πρέπει εσύ να μπορέσεις να δείξεις κάτι για να δείξεις στον επενδυτή ότι εγώ μπορώ παραπάνω από τον άλλον. Και ένα από αυτά τα τεκμήρια είναι να μπορέσεις να μπεις γρήγορα σε μια κλινική. Φυσικά. Και ο πρώτος πελάτης έχει τεράστια διαφορά από τον κανένα πελάτη. Είναι 0-1. Δηλαδή, αυτό που προσπαθήσαμε να κάνουμε, το Συνδύσεις, φτιάξαμε μέσα στο πλαίσιο του eHealth, μας είπε: πάρτε το 50% του budget που έχετε κατά χρόνο και φτιάξτε ένα πρόγραμμα. Ήρθε το eHealth, μας είπε: κάνε mentoring, τι να κάνουμε, πώς να το κάνουμε. Σκεφτήκαμε και εμείς την ιδέα, το σύνδεση και το έχουμε 2 χρονιές. Πέρυσι
είχαμε 7 κλινικές και νοσοκομεία μαζί, τα μετράω, γιατί είχαμε το Υγεία, το Παγιογείο, το Ονάσιο, είχαμε 2 κλινικές στο Πρατικό, τις μετράω ξεχωριστά, γιατί είναι πραγματικά τεράστιες οντότητες. Είχαμε και 40 startups. Κάναμε networking workshops με breakout rooms να παρουσιάσουν τις ιδέες τους στα startups στα νοσοκομεία και κάναμε και 2-3 creation workshops και κάποια workshops για αυτό που είναι πολύ σημαντικό, για το IP protection, το CE certification και medical device regulation aspects. Φωνάξαμε το Παγιοργίου να μας μιλήσει για το πώς κάνουν το procurement of innovation σε public ή semi-public hospitals. Σωστά. Δύσκολο ήταν και ακόμα είναι πιο δύσκολο. Δεν έχουμε βρει κάποια γρήγορη λύση. Αλλά εμείς τουλάχιστον φτιάχνουμε το υπόστρωμα για να γίνει οτιδήποτε άλλο μπορεί να γίνει μετά. Τους φέρνουμε κοντά. Αυτό είναι η αρχή μας για την ώρα. Και αν είχαμε παραπάνω budget, θα τους δίναμε και λεφτά για τα πιλωτικά. Κώστα, πρέπει να κάνουμε κάτι. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Είναι κομμάτι τώρα σχετικά με τις πρωτούβασκα που κάνουμε λίγο πιο deep dive startups. Πάμε ένα βήμα πίσω. Τεχνολογίες που πρέπει να αναπτύξουν οι startups, ώστε να κάνουν κάποιο differentiated sales, ώστε να προσπαθήσουν γρήγορα να βρουν ένα product στην αγορά ή ένα service ή κάτι σχετικό. Αν μιλάμε για eHealth, ποιες πιστεύετε ότι είναι οι αναδυόμενες τεχνολογίες, emerging technologies, τα οποία τα επόμενα χρόνια θα διαφοροποιήσουν πρακτικά όλη τη σκηνή, θα προσφέρουν νέες λύσεις στον τομέα της υγείας και της υγειονομικής περίθαλψης. Άλεξ. Το μόνο εύκολο είναι από το AI, έτσι, αυτή τη στιγμή, το οποίο θα αλλάξει τα πράγματα παντού. Και το βλέπουμε στην υγεία πάρα πολύ στα διαγνωστικά. Θεωρώ ότι είναι ένα τρομερό εργαλείο για διαγνωστικά. Όπως είπε και ο Λάμπρος, μπορείς να κάνεις από το πώς γράφεις, πώς κινείσαι, πώς κοιτάς τα μάτια, μέχρι το πώς εξετάζεις οποιοδήποτε είδους imaging data, για παράδειγμα, οποιαδήποτε απεικόνιση κάνεις από MRI, PET scan, ακόμα και μια ακτινογραφία. Όταν την περάσεις μέσα από ένα AI, πολύ πιθανό να σου δείχνει διαγνωστικά. Και το βλέπουμε αυτό ξανά και ξανά. Και ακόμα και σε φάρμακα, έτσι, και στο biotech. Δηλαδή, βλέπουμε AI να κάνει generative AI, να ψάχνει να βρει πιο γρήγορους τρόπους να φτάσουμε στο σωστό μόριο. Θα πρέπει να είναι silico trials, που να κάνουν σε μοντέλα μεγάλα με υπολογιστές. Τώρα θα γίνονται και ακόμα πιο εύκολα. Πρέπει να ξέρω, δεν έχω ιδέα, τα ακούω και φαντάζομαι. Το ένα που εντάξει, είναι ένα τρομερό buzzword φυσικά, το AI, αλλά δεν πάβει να είναι αλήθεια. Το virtual reality μετά θα έλεγα. Διάφορα biomarkers μπορούν να κάνουν track πάρα πολλά data, διαφορετικούς αισθητήρες κτλ. Για μένα το ένα από τα promising, all of the above, αλλά ένα από τα πολλά προσχόμενα χώρος είναι τα πρώτα χρόνια που εμφανίστηκε το eHealth, το Digital Health. Ήταν ένα πλοίο που έτρεχε μόνο του. Δηλαδή είπαμε, εγώ θα κάνω αυτά. Ή θα είναι διαγνωστικά ή θεραπευτικά. Και παράλληλα υπήρχαν και τα φάρμακα. Υπήρχε και η φαρμακευτική, η οποία έκανε τα μόλις. Δεν μιλούσαν αυτοί οι δύο οι χώροι. Εγώ νομίζω ότι εκεί που θέλω να επενδύσω, τουλάχιστον τον χρόνο μου, είναι περισσότερο σε τεχνολογίες οι οποίες είναι συνδυαστικές. Πλέον δηλαδή να έχουμε τεχνολογίες φαρμακευτικής αγωγής οι οποίες να έχουν ένα μόριο το οποίο κάνει κάτι, έτσι το molecule που λένε, αλλά αυτό να μπαίνει σε ένα οικοσύστημα, ένα ψηφιακό οικοσύστημα. Δηλαδή και το engagement είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει μεταξύ του ασθενή. Ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που δεν δουλεύουν τα φάρμακα είναι ότι δεν τα παίρνουν. Δηλαδή σκεφτείτε ότι έχουμε φάρμακα που είναι πολύ ακριβά, που κάνουν πολύ ωραία, που δουλεύουν. Και ο κόσμος δεν τα παίρνει, γιατί το αποτέλεσμά τους δεν είναι τόσο εμφανές. Έτσι. Δεν είναι ντεπών, τα μπορεί να είναι κεφάλι το παίρνω, είναι πράγματα που είναι για χρόνιες παθήσεις. Και επομένως, επειδή δεν είναι silent diseases, δεν τα βλέπεις, όπως το χάπι ή τη χολυστερίνη, για παράδειγμα. Επομένως, μόνο και μόνο να χρησιμοποιήσεις την ψηφιακή τεχνολογία για να φτιάξεις engagement platforms, ώστε να μπορείς να ελέγχεις αν παίρνει κάποιος κάτι, να τον βοηθάς, να είναι adherent, να είναι συστηματικός με την... Ναι, πώς είπατε τι... Συνεπής με την αγωγή του. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο βήμα. Έτσι. Φαίνεται απλό. Χρησιμοποιούμε AI για να κάνουμε διαγνώσεις κτλ. Αλλά είναι το πολύ απλό. Πάρε τα χάπια σου. Δηλαδή είναι απλό το πράγμα. Έτσι.
Αλλά από εκεί και πέρα το να παρακολουθούμε κατά πόσο αυτή η αγωγή δουλεύει και με ποιες, είπε ο κ. Σωτιάδης προηγουμένως, έλεγε την ώρα που παίρνεις το χάπι. Για την ίδια ασθένεια, το ίδιο χάπι, η ώρα που το παίρνεις μπορεί να αλλάξει τα συμπτώματα. Αυτό ακόμα, σκεφτείτε ότι ουσίες οι οποίες είναι διαθέσιμες αυτή τη στιγμή, εάν τις χρησιμοποιήσουμε με ένα τέτοιο έξυπνο τρόπο, θα χρησιμοποιεί κάποιο AI, θα μετράει κάποιες μετρήσεις, μπορεί να έχουν πολύ δραματικά μεγαλύτερη επίπτωση, καλύτερη επίπτωση στον ασθενή και λιγότερες παρενέργειες βέβαια. Οπότε εγώ βλέπω αυτά τα συνδυαστικά πολύ, πώς μπορούμε να συνδυάσουμε μόρια με ψηφιακές τεχνολογίες. Λέω API είναι τα Active Pharmaceutical Ingredient, με τα API που είναι τα API που έχουμε στο IT, έτσι. Είναι πολύ ενδιαφέρον δηλαδή, και θέλω να ρωτήσω πάνω σε αυτό. Θεωρείς λοιπόν ότι υπάρχει μια ξεκάθαρη γραμμή μεταξύ digital και IT? Ναι, οι φαρμακευτικές έχουν, ναι. Wellness και well-being. Ναι, σίγουρα. Μπορούμε αυτό το πράγμα, επειδή είναι μια πιο ολιστική προσέγγιση αυτό το πράγμα. Θεωρείς ότι αυτά τα δύο κάποια στιγμή μπορούν να παντρευτούν και να βγει κάτι μεγαλύτερο που να σε ακολουθεί στη ζωή σου γενικότερα? Κοίταξε, για μένα η διαφορά του well-being με το digital medicine είναι ότι το digital medicine είναι evidence-based. Δηλαδή, κάνω μια κλινική μελέτη, βάζω 100 ανθρώπους, οι μεν έχουν την εφαρμογή, οι άλλοι δεν την έχουν. Ποιος έχει καλύτερα αποτελέσματα? Στο wellness δεν είναι απαραίτητο αυτό. Μπορείς να βγάλεις μια εφαρμογή wellness χωρίς να περάσεις από κάποιο evidence. Όταν εμπλέκεται και μια φαρμακευτική αγωγή, τότε πας κατευθείαν σε digital medicine, γιατί έχει το label πάνω. Γράφει το label ότι θα πάρεις αυτό το χάπι όταν σου πει η εφαρμογή. Επομένως, είναι μέρος του FDA approval του ή του CE mark approval σου. Επομένως, αυτή η γραμμή θα μείνει για μένα. Το wellness, το digital health με το digital medicine δεν μπορούν να συγκλίνουν, μόνο και μόνο επειδή έχουν αυτή την πολύ μεγάλη διαφορά. Είναι σαν να έχω ένα φαρμακευτικό φυτό, χαμομήλι, και ένα ηρεμιστικό, το οποίο θέλει 2 γραμμές συνταγή. Ποτέ δεν μπορούν να συγκλίνουν αυτά τα δύο. Και τα δύο δουλεύουν, έτσι. Αλλά δεν μπορούν να συγκλίνουν. Το ένα θέλει να περάσει από κλινικές δοκιμές, να πάρει approval, το χαμομήλι δεν χρειάζεται. Το λέω πολύ απλά έτσι, γιατί και έτσι πρέπει να μείνει, νομίζω. Αλλιώς όλος ο χώρος θα κατέβει, εάν δεν υπάρχει αυτή η διαφοροποίηση. Να σε ρωτήσω όμως πάνω σε αυτό που είπες για την ώρα που φέρνεις το φάρμακο. Ναι. Σαν παράδειγμα. Μιας και μιλάμε για startups. Αυτό θα μπορούσε να το κάνει, επειδή πρέπει να πάει μέσα στο FDA, στον κύκλο του FDA. Θα μπορούσε μια startup να πει: OK, εγώ παίρνω το ντεπών για παράδειγμα και θα φτιάξω ένα tracker και να δω άμα το παίρνω πρωί, βράδυ και τα λοιπά, τι κάνει τα φορά. Δηλαδή, να μην το κάνει η Bayer, να το κάνει μια startup. Μπορεί να το κάνει startup, ναι. Αλλά θα πρέπει να πάει στο FDA. Ναι, αλλά με τα φάρμακα του άλλου. Ναι, βέβαια. Μα αυτό περιμένει. Ναι, άμα περιμένει από την Bayer να το κάνει, δεν υπάρχει περίπτωση. Θα αρχίσω. Άλλη εταιρεία θα το κάνει. Αυτό επειδή είπε ο κ. Σωτιάδης τώρα. Ο κ. Σωτιάδης έχει μια εταιρεία, την BD Neurotechnology, η οποία βάζει αισθητήρες στα χέρια και μετράει το tremor στο Parkinson. Και στέλνει report στο γιατρό και λέει ότι αυτός, ας το πούμε, το φόρησε 6 ώρες σήμερα, βάζει και στα πόδια, βάζει και στη μέση ένα, και στέλνει ένα report στο γιατρό ότι αυτός έτσι ζει. Μην τον βλέπεις στα 5 λεπτά που έρχεται στο ιατρείο. Αυτό είναι διαγνωστικό. Υπάρχει μια τουρκική εταιρεία, η οποία πήρε FDA approval, χρησιμοποιεί παρόμοια τεχνολογία, αλλά σου λέει και το χτίσε πάνω στο Apple Kit, στο Health Kit της Apple. Η Apple είχε φτιάξει kit για Parkinson, το τσίμπησαν, δηλαδή δεν έκαναν καινούριους αλγοριθμούς, το πήραν έτοιμο. Αλλά έκαναν όλη την κλινική. Έκαναν μια κλινική μελέτη και έδειξαν ότι έχουν ότι με και χωρίς είχε κλινικά διαφορετικό αποτέλεσμα. Πολύ σημαντικό. Τέτοιου είδους, εγώ νομίζω ότι εκεί θέλω να δούμε πολλά πράγματα και εσείς αν τα βλέπετε αυτά, εκεί νομίζω ότι είναι μεγάλο πεδίο για επένδυση. Ναι, για την BD Neurotechnology έχουμε συνεργαστεί μαζί της, έχει λάβει και χρηματοδότηση και από ευρωπαϊκά προγράμματα. Έχουν σηκώσει πολλά λεφτά. Ναι.
Και θυμάμαι, είχαμε ξεκινήσει να τους γνωρίσαμε και μέσα από το MBG Seeds τότε. Ναι. Είπες για τις δυσκολίες και τα long-term bets και τα clinical trials. Χρειάζεται μια εταιρεία biotech και μια λύση biotech και την πιο ταχεία, ας πούμε, είσοδο στην αγορά μιας λύσης ψηφιακής για το wellness. Ναι, όντως, βέβαια, υπάρχουν και ψηφιακές λύσεις, ψηφιακές τεχνολογικές, ίσως μάλλον λύσεις για την υγεία, που είναι επιτεύγματα για την καρδιά, ας πούμε, κτλ. Τα οποία αυτά θέλουν άλλα regulations, άλλα certifications και αυτά ψηφιακά πλέον. Στέλνουν σήμα στο κινητό σου. Ναι, αλλά είναι άλλο πράγμα. Είναι τελείως άλλο. Αυτό που θα μπορούσε, όντως είναι ενδιαφέρον να υπάρχει αυτή η μίξη. Βλέπουμε τώρα και όχι μόνο στην ίδια την χρήση του φαρμάκου, αλλά και σε όλη την αλυσίδα αξίας, γύρω από την υγεία και στην αλυσίδα γενικότερα. Η Pfizer, το CDI, το Center που φτιάξει, είναι στοχεύει στην ψηφιακή και τεχνολογική, τεχνολογικό κομμάτι, το ψηφιακό κομμάτι της υγείας. Από τα logistics μέχρι οτιδήποτε μπορεί να φανταστεί κάποιος. Ίσως φαντάζομαι αργότερα και σε άλλες χώρες θα κάνει και ασχολείται και με τα in silico trials, τις δοκιμές στους υπολογιστές. Αυτό που μας έκανε εντύπωση είναι όταν μας έφεραν τους ειδικούς από τη Γερμανία και τη Γαλλία, το eHealth, για να κάνουμε workshops για να μεταφέρουμε τη γνώση εδώ για το νέο αυτό πλαίσιο για τη ταχεία συνταγογράφηση ψηφιακών εφαρμογών στον τομέα της υγείας στη Γερμανία, το DIGA. Το κάναμε το workshop εδώ, κάποιοι ήρθαν από τα υπουργεία, κάποιοι δεν ήρθαν και παρουσιάζαμε το τι κάνουν στη Γερμανία. Αυτό έχει ενδιαφέρον αρκετά έντονα. Εγώ πιστεύω σε αυτές τις αλλαγές, τις μεθοδολογικές ή τις αλλαγές των νομικών πλαισίων για την ταχύτερη ενσωμάτωση των ψηφιακών εφαρμογών υγείας που πηγάζουν πολύ συχνά και από νεοφυείς επιχειρήσεις σε πραγματική χρήση, στην κοινωνία. Οι Γερμανοί, είπαμε, έχουν μια ιατρική συσκευή η οποία είναι έτσι, χαμηλού κινδύνου, το medical device regulation την κατατάσσει, ας πούμε, σε κάποιο χαμηλότερο κίνδυνο, μπορεί να είναι υποψήφια για να την χρηματοδοτήσει το γερμανικό κράτος, όπου μπορεί να είναι διαθέσιμο στους γιατρούς τους Γερμανούς να τις συνταγογραφήσουν. Για παράδειγμα, έχεις ένα τραυματισμό, όπως εγώ είχα βάλει τον νόμο μου πέρσι. Υπάρχει μια ρουμάνικη εταιρεία που σου βάζει κάποιους αστήρες, όπως είπε την Technology, και σου λέει πώς να κάνεις ασκήσεις, ας πούμε, για να αποκαταστήσεις το ορθά. Εκεί οπωσδήποτε θέλει επένδυση. Ναι. Η virtual rehabilitation είναι πολύ μπροστά. Και το παράδειγμα δεν το είπα τυχαία, γιατί να μπει στο Τίγκα δεν επιτρέπεται μόνο αν είσαι γερμανική εταιρεία, μπορεί να μπει και από άλλη χώρα. Έτσι, αυτή η εταιρεία, η Ρουμάνικη, που μου ξεφεύγει το όνομά της, στηρίχθηκε από το eHealth Hub της Ρουμανίας στην Κλουζ και την έβαλε στο Τίγκα η Γερμανοί. Αυτή ακριβώς την εταιρεία για το rehabilitation. Οπότε ήταν ένα αληθινό το παράδειγμά μου. Όπως και άλλα πράγματα. Μπορεί να έχει μια εφαρμογή που να σου λέει πόσο εκφυλίζεται η οφρά κοιλίδα σου. Α πούμε, όπως έχουμε εμείς εδώ, μια εταιρεία που πήρε χρηματοδότηση από το eHealth. Θα μπορούσε ίσως να κοστίζει, να θέλει να τη χρησιμοποιήσει. Αλλά να σου λέει ότι θα έχει συνδρομή 20 ευρώ το μήνα ή 15. Ας την συνταγογραφήσει στο σύστημα υγείας σου. Αυτά μου φαίνονται ενδιαφέροντα και εγώ, επειδή δεν είμαι και τόσο. Είμαι πιο στο κομμάτι αυτό των regulations, ας πούμε, και των policies και των funding, κοιτάω αυτά που μπορεί να διευκολύνουν. Σε αυτό υπάρχει ένα γενές πρόβλημα της Ευρώπης, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί κάθε χώρα έχει τα δικά της requirements. Το οποίο είναι πολύ δύσκολο και είναι μια τεράστια διαφορά με την Αμερική, ας πούμε, που από τη στιγμή που πάρεις το FDA, οποιοδήποτε άλλο φάρμακο, μπορείς να πουλήσεις σε όλη την Αμερική και μπορεί να κάνεις να δεις η τάδε ασφαλιστική, το τάδε σύστημα υγείας, αν θα τα καλύπτει, αν είναι συνταγογραφούμενα κτλ. Έχεις ένα πλαίσιο στο οποίο μπορείς να κινηθείς. Στην Ευρώπη κάθε χώρα έχει κανόνες ή κάπως εναρμονισμένους, αλλά υπάρχει να είναι διαφορετικό το πλαίσιο. Το δικό της σύστημα, οι δικές της ιδιωτικές ασφαλιστικές εταιρείες είναι όλα διαφορετικά. Οπότε κάνεις όλη αυτή την προσπάθεια, να πάρεις τον Τίγκα και δεν πάβεις να πουλάς μόνο στη Γερμανία, που είναι μια πολύ μεγάλη αγορά, αλλά σε σχέση με την Ευρώπη ολόκληρη είναι μικρή. Αυτό, ενώ νομίζω ότι εκεί θα πρέπει να εστιάσει το νομοθετικό σύστημα, να υπάρχει μια ενοποίηση μεγαλύτερη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ώστε να μπορείς να πουλάς σε όλες τις χώρες ομοιόμορφα. Θέλει διερεύνηση αυτό και ίσως αν δούμε ότι επιτυχάνεται κάτι παρόμοιο με τον Τίγκα σε 5-6 χώρες, τελικά ίσως να πάμε σε ένα βήμα παραπάνω απότομα, να δούμε πώς γίνεται. Χρειάζεται ένα ευρωπαϊκό FDA. Και για τα φάρμακα, γιατί οτιδήποτε θέλει κάποιος να πουλήσει ένα medical device,
πρέπει να έρθει στην Ευρώπη και να πάει σε κάθε χώρα, στην κάθε off και να κάνει όλη αυτή τη διαδικασία που είναι να αποθαρρύνει τον κόσμο. Είναι ένα ευρωπαϊκό FDA. Και ένα βήμα παραπέρα, ένας ευρωπαϊκός ΕΟΠΗ. Εκεί δεν είναι πολίτικα, εκεί είναι πολιτικότητα. Για να μπορείς να ξέρεις δηλαδή και τι παίρνεις πίσω τελικά σε κάθε χώρα. Ναι. Έχω μια ερώτηση που κάτι λίγο λάθος από αυτό που είπες. Καταλαβαίνω απόλυτα τεχνικά και τεχνολογικά το διαχωρισμό μεταξύ wellness, well-being και digital transformation. Σε αυτό το κομμάτι όμως, όταν το ερώτημα είναι σε ποιους απευθύνεται το digital, είναι σε ανθρώπους οι οποίοι είναι ασθενείς, είναι σε ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να κάνουν και prevention, είναι σε πρόληψη, είναι σε ανθρώπους. Ναι. Δηλαδή, ποιος είναι ο πελάτης μου, ποιο είναι το κοινό μου. Ναι, θα σου πω. Εγώ χρησιμοποιώ μια πολύ επιτυχημένη εφαρμογή που λέγεται Headspace. Ξέρετε. Μάλλον είμαστε όλοι στο ίδιο καράβι, λοιπόν. Είναι για στρες, για τέτοιο. Οπότε σου δείχνει κάποια βιντεάκια, πώς να αποβάλεις στρες, πώς να ηρεμείς κτλ. Αυτό δεν είναι regulated. Είναι από τις πιο επιτυχημένες εταιρείες αυτή τη στιγμή στον χώρο. Δηλαδή, έχουν απίστευτα έσοδα. Δηλαδή και διπλάσια συνδρομή να χρεώσουν. Εγώ πιστεύω ότι δεν θα χάσουν πελάτες. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Έτσι. Δεν χρειάζεται να πάμε μια διάγνωση εκεί. Βλέπω ότι κάτι δεν πάει καλά μόνος μου, πάω και παίρνω μια συμβουλή. Αυτό είναι ένα μοντέλο το οποίο δηλαδή εδώ απευθύνεται σε μένα. Υπάρχει μια εταιρεία που λέγεται Five Lives, είναι γαλλική. Αυτοί τι κάνουνε, σου δείχνουν ένα πιο healthy way of living για να αποφύγεις να έχεις Alzheimer. Δηλαδή να αποφύγεις ότι πρέπει να τρως μεσογειακή δίαιτα, ότι πρέπει να περπατάς 6.000 βήματα την ημέρα, ότι πρέπει να κοιμάσαι καλά και τα κάνει μόνη του αυτά. Αυτό δεν είναι regulated. Σου δείχνει οι σύμβουλες, βασίζεται σε μια μελέτη από το Καρολίνης, που βρήκαν ότι όντως όταν τρως σωστά, κοιμάσαι σωστά, περπατάς λιγάκι και έχεις social life, παθαίνεις Alzheimer πιο μετά. Δεν το ξέραμε. Όπως και με όλες τις ασθένειες ισχύει αυτό το πράγμα, έτσι. Επομένως, νομίζω ότι εκεί υπάρχει πεδίο να ενεργοποιηθείς. Απλά επειδή η μπάρα είναι χαμηλά, υπάρχει πολύ συναγωνισμός. Πάρα πολύ συναγωνισμός. Δηλαδή, εκεί για να περάσεις από την πόρτα είναι δύσκολο. Δηλαδή, είναι ευχή και κατάρα το regulatory. Γιατί από τη μία είναι κατάρα, γιατί πρέπει να φτύσεις αίμα, να υδρώσεις για να πάρεις το certification που θα πάρεις σε κάθε χώρα. Από την άλλη είναι μια μπάρα στην οποία δεν μπορεί να περάσει κανένας. Δηλαδή πρέπει να περάσει και κάποιος να κάνει όλα αυτά τα πράγματα. Να βρει τόσα χρήματα, να υπομένει τόσα χρόνο, να βάλει τόση δουλειά και να πάρει όλο το ρίσκο. Επομένως, εγώ νομίζω ότι υπάρχει χώρος και για τα δύο. Υπάρχει, ας το πούμε, εφαρμογή που είναι για να σε βοηθάει να κόψει το κάπνισμα. Βλέπει το ρολόι σου αν καπνίζεις. Και σε πάει. Αυτό, ας το πούμε, δεν χρειάζεται να είναι regulated. Σε βοηθάει πολύ κόσμο να το κάνει, έτσι. Σου δίνει και διάφορα πριν, σου λέει πήρες ένα αστεράκι σήμερα που δεν κάπνισες, άλλες 2 μέρες και θα πάρεις, ξέρω, το διαμάντι. Δουλεύει όμως. Ναι. Σίγουρα αυτός ο χώρος όμως για startup που δεν έχουν πολλά χρηματοδότηση είναι το φυσικό πεδίο να κινηθεί κανείς. Με απασχολεί πολύ το αν κάποια στιγμή τεχνολογικά θα μπορούσε να γίνει μετάβαση σχετικά με λίγα πέρα στο άλλο. Είναι ότι από υγιείς ανθρώπους μαζεύω αρκετά δεδομένα και προβλέπω πότε πιθανόν να νοσήσουν και προτείνω ενδεχομένως και τρόπους ώστε να μην νοσήσουν, αλλά αυτό το πράγμα σε ένα regulated framework. Δεν ξέρω αν είναι κάτι πολύ μακρινό ή αν είναι μη υλοποιήσιμο. Όχι, πολλοί το κάνουν αυτό. Δηλαδή, είσαι non-regulated στην αρχή, μαζεύεις δεδομένα και όταν έχεις αρκετό υλικό, πας και κάνεις ένα FDA submission και παίρνεις και τη στάμπα του FDA, οπότε μπορείς να πας και στα ασφαλιστικά ταμεία και να σε κάνουν reimburse. Τα ασφαλιστικά ταμεία θα σε κάνουν reimburse ακόμα και αν δεν είσαι regulated. Έτσι, wellness πακέτα δίνουν τα ασφαλιστικά ταμεία στην Αμερική. Αλλά οπότε δεν είναι
πανάκια το να έχεις regulatory approval για να πάρεις για να πάρεις reimbursement. Αλλά πολλές εταιρείες το κάνουν αυτό, μαζεύουν δεδομένα και όταν φτάνουν σε ένα σημείο μετά κάνουν ένα file στη FDA και γίνονται πλέον medical device. Γιώργο, εσύ στο EIT, στο πρακτικά, έχετε κάποιες κόκκινες γραμμές σχέση με το τι κοιτάτε ως eHealth? Στο eHealth δεν έχουμε κάποιες γραμμές, επειδή εστιάζει στο eHealth, στο MedTech και στο BioTech, πιο πολύ κόκκινες γραμμές έχουμε ότι να ασχολούμαστε με το pharma, στο EIT Health. Αλλά οτιδήποτε είναι eHealth, είναι digital, είναι οτιδήποτε, εμείς το χρηματοδοτούμε ώστε να γίνει ένα proof of concept και για να οριμάσουν οι λύσεις. Όσον αφορά τα regulations και τα λοιπά, εκεί έχουν προγράμματα επιτάχυνσης όπως το Startup Meets Pharma, ας πούμε, όπου βάζει startups να λύσουν challenges που έχει βάλει η Amgen, ας πούμε, ή ξέρω εγώ, η Bagger, ανάλογα με ποιος έχει έρθει στο πρόγραμμα κάθε χρόνο. Ή startups meets healthcare providers, κάτι που το κάναμε αφού κάναμε εμείς το Συμπιέσεις. Συνδέεται τα νοσοκομεία με τις νεκρές επιχειρήσεις. Υπάρχουν τέτοια προγράμματα. Όλες μπορούν να κατέβουν οι λύσεις και οι ομάδες να οριμάσουν, να δοκιμαστούν, εάν προκριθούν με βάση κάποια κριτήρια που έχουμε. Και δεν έχουμε κάποιο περιορισμό. Τώρα, αυτές κάνουμε και συζητήσεις στο Στρογγυλής Τραπέζης, κάνουμε τα Morning Health Talks που είναι λίγο έτσι, πρέπει να φέρουμε κάποιους advanced stakeholders να συζητήσουν, να φέρουμε να δούμε παραδείγματα. Όπως πριν 2 χρόνια είχαμε φέρει το διευθυντή του ARC από το Simba Hospital, εκεί είχαν το AI Doc, ας πούμε. Και το είδα πώς δουλεύει. Το είχε ο ραδιολόγος, είχε το σύστημα που σου έκανε τριάζ αυτόματα στις μαγνητικές και στις ακτινογραφίες του εγκεφάλου, να δεις αν έχει ο άλλος άτομα επικίνδυνο εκείνη τη στιγμή και σε έβαζε πιο πάνω ή πιο κάτω. Λέω, σε έχει βοηθήσει ποτέ, λέω. Λέει, όχι ακριβώς. Μια φορά ένα βράδυ ήμουν κουρασμένος. Λέει κάτι, μου έδειξε που δεν το είχα δει, ας πούμε. Αυτοί τα έχουν και φέρνουν τα δεδομένα μέσα από το Simba και κάνουν το calibration. Αλλά εκεί δεν έχουν GDPR ακριβώς όπως έχουμε εμείς, νομίζω, στο Ισραήλ. Δεν είναι ακριβώς τόσο αυστηρά στην Ευρώπη, το οποίο και καλά και κακά. Τώρα βγαίνει το AI Act, ας πούμε. Θα σου βάλει και άλλους περιορισμούς εκεί για το πώς το χρησιμοποιείς, πώς το καλυμπράζεις και πώς κάνεις training το μοντέλο. Και σου λέει ότι η βιομηχανία του AI στην υγεία αναμενόταν να χάσει κάτι εκατομμύρια, ας πούμε, από τους περιορισμούς αυτούς. Αλλά όπως είπαμε, είναι και το δυνατό σημείο της Ευρώπης αυτό. Ότι δεν είναι χύμα στο κύμα και ότι δεν παίρνει Fitbit όλα τα δεδομένα, τα πουλάει στην Google και εξαγοράζεται και τελείωσε το παραμύθι. Προσπαθούμε δηλαδή στην Ευρώπη να το πάμε λίγο πιο σταδιακά. Θα προλάβουμε το Skynet, ας πούμε. Λίγο. Αλλά εντάξει. Κάτι άλλο που είχε ενδιαφέρον το είδαμε που περάσαμε το τελεμέντης. Τι πιστεύετε, είναι ένα τρέντ το οποίο ήρθε για να μείνει ή θα αρχίσει να φύγει? Δεν θα έχει την ανάπτυξη, η οποία φάνηκε να έχει μέσω. Νομίζω ότι είναι σαν την τηλεεργασία. Σίγουρα δηλαδή τους πρώτους μήνες ή τον πρώτο χρόνο του κορονοϊού όλοι δουλεύαν από το σπίτι, όλοι ισχυριζόταν ότι δεν τρέχει τίποτα, πολλοί λέγανε ότι είναι και καλύτερα. Και βλέπουμε τώρα 3 χρόνια μετά ότι υπάρχει μια πολύ έντονη πίεση να γυρίσουμε στα γραφεία κτλ. Τουλάχιστον στις περισσότερες δουλειές. Νομίζω ότι έχει το χώρο του, σίγουρα. Υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να είναι σε απομακρυσμένα μέρη, υπάρχουν ασθένειες. Σε μεγάλο βαθμό η υγεία θα έχει ένα physical, δηλαδή πρέπει κάποια στιγμή να πας να σε εξετάσει κάποιος από κοντά. Και νομίζω ότι και οι άνθρωποι τείνουν να νιώθουν μεγαλύτερη ασφάλεια και μεγαλύτερη εμπιστοσύνη όταν έχουν τον γιατρό δίπλα τους, να τους πιάνει το χέρι του βιολόγος ή να τους εξετάζει σωματικά. Ναι, από άποψη επένδυσης, εγώ δεν μπόρεσα ποτέ να βρω ένα μοντέλο δυνατό για επένδυση στο telemedicine, γιατί είναι pass-through. Δηλαδή, στην ουσία μπορώ να το κάνω και από το FaceTime. Εκεί που νομίζω ότι βάζεις add-ons είναι όταν έχεις αυτά που κάνει η VW που είδαμε προηγουμένως, που έχεις κάποιους αισθητήρες στο σπίτι, μπορείς να πάρεις μια πίεση και να στείλεις, να κάνεις ένα καρδιογράφο επιτόπου να το στείλεις στον γιατρό. Αυτό νομίζω ότι έχει μια βάση, αλλά το καθαρό μοντέλο του telemedicine γινόταν από το Zoom. Δηλαδή δεν είχε μοντέλο για να επενδύσεις εκεί. Είδαμε κάποιες εφαρμογές που είναι κοντά σε αυτό που λες με ένα παράδειγμα. Το self-test για τον κορονοϊό. Είναι μια μορφή telemedicine. Μπορεί το άλλο να τεστ να δει τι πήρε και τα. Ναι.
να σου στείλει ένα δείγμα με το ταχυδρομείο και να κάνεις μια ανάλυση στο εργαστήριο. Δηλαδή, με την έννοια ότι ο ασθενής δεν έφυγε από το σπίτι του και έλαβε κάποιες υπηρεσίες υγείας. Αλλά με το αμοιβώς βίντεο call, ας πούμε, είναι αυτό που λέμε, το κάνεις από το FaceTime. Ναι, δεν έχει πέσει. Τα άλλα όμως, τα wearables και αυτά μπορούμε να έχουμε για να στο σπίτι, ξαναλέω, έτσι, αυτό ναι. Αλλά το βάζω περισσότερο στο remote patient monitoring αυτό, δεν το βάζω στο telemedicine. Που είναι λίγο συνδυασμός. Νομίζω δεν έχει κάποιο λόγο να μην σου πάρει στο FaceTime και να σου πει πώς βλέπω αυτό. Αλλά κάποια στιγμή θα σε δει και live. Μόνο τέτοια βλέπουμε. Εγώ το θεωρώ ενδιαφέροντα και πραγματικά βλέπουμε ακόμα και τώρα. Δεν θεωρώ ότι θα φύγει η τάση. Απλά θα υπάρξει μια χαλάρωση, γιατί όντως στο περίοδο του κορονοϊού ήταν πιο έντονη αυτή η προσέγγιση. Μίλαγα, ήταν χθες όταν τρώγαμε τον Τάσο, είχαμε έναν κύριο από τη Microsoft, υπεύθυνος για το marketing του HoloLens. Telemedicine είναι και όταν έχεις ένα χειρουργείο και είναι πάνω άλλοι δύο advisors και βλέπουν ακριβώς τι κάνεις real time, έτσι. Και λέει, βάζω τους advisors επάνω και βλέπουν και δίνουν συμβουλές. Ο παθολόγος, ο άλλος ο ειδικός για την αορτή, ο άλλος είναι ειδικός καρδιολόγος για την άλλη βαλβίδα. Και ο άλλος κάνει το χειρουργείο και σου δίνει advisors και το κάνουν αυτό. Θέλουν να το κάνουν. Άρα αυτό είναι και αυτό telemedicine, αλλά μέσα στο ίδιο το μεταξύ των γιατρών, ας πούμε. Ένα παράδειγμα. Αυτό ήταν ένα, οπότε θα ανεβαίνουν αυτές οι δράσεις, ας πούμε. Αν βλέπετε το Good Doctor, ας πούμε, κάνουν και την προσομοίωση πριν το χειρουργείο και τώρα στο augmented reality. Ένα άλλο που θα εντύπωση είναι ότι εγώ, όπως και ο Κάκελος, ήμουν με τη μάσκα 3 χρόνια στο γραφείο. Οπότε φέτος άρχισαν ταξίδια. Πήγαμε Ισραήλ, πήγαμε Τσεχία, πήγαμε. Κάθε φορά πήγαμε ταξίδι και είχαμε κάποια άλλη. Κάποιο πληρολόγια πάει. Δεν είχα μπορέσει τίποτα. Γύρισαμε 4 διαφορετικά. Και είχα ένα γιατρό που τον είχα βάλει προσωπικό γιατρό από το νέο σύστημα αυτό του ΙΓΑΔ και στον Ειδικά Μπέξ. Διαλέγει προσωπικό γιατρό, τον έχω στην κλειφάλα, μια χαρά, στο email τύπου. Γιατρέ, ήρθε από το Ισραήλ το τρίτο γρήπη Β. Να πάρω τα κινητό στο ταμιφλού. Δεν πιστεύει, ας πούμε, και αυτό τα φωτογραφία δεν λέω και ψέματα. Γιατί δεν το ψέμα, έβγαλε φωτογραφία στο 2 τεστ, έλεγα γρήπη Β, κόκκινη. Μου το παίρνει αυτό. Μου γράφει εξετάσεις μετά να κάνω μετά την. Δεν έχω δει καθόλου. Λεφτά δεν μου πήρε καθόλου. Είμαι 20 ετών, δεν μου πάρει λεφτά. Σοβαρά, δεν μου πήρε σεν. Δεν μου πάρει. Γυρνάω το κρυολόγημα, το λέω δεν είναι τίποτα. Μου λέει κανονικά. Γυρνάω ξανά. COVID πρώτη φορά τον Ιούνιο, δεν ξανακολλήσει. Του στέλνω τα χαρτιά. Μου λέει αυτά θα κάνει τίποτα άλλο. Τίποτα, δεν πληρώνω. Μετά εξετάσεις αυτές που σου λέει καρδιολογικές, εθνογραφίες, λίγο αίματο, να τα δεις όλα. Μου τα γράφει όλα, μην παίρνει ούτε σεν. Μόνο πήγα για αξιολόγηση εκεί, πάλι δεν μου πήρε τίποτα. Εγώ λοιπόν έχω κάνει 5 διαφορετικά πράγματα με αυτόν τον τύπο που είναι, δεν ξέρω, είναι πιο νέος, έχει άλλη νοοτροπία. Δεν έχω πληρώσει τίποτα και δεν ξέρω αν προβλέπεται και αυτό που κάνει. Στο τέλος σήμερα να μου γράφει. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Μήπως δεν έχει κάνει αυτό. Του γράφει σίγουρα άνθρωπο. Μήπως έχει ένα chat που έχει και να μου γράφει μόνο το βαριέτο. Στο λέω αυτό αλήθεια. Τώρα μπορώ να πληρώνω για αυτό. Δεν επιτρέπεται, Αγγέλη, το ξέρω. Πρέπει να πάει να με δει για να μου γράψει συνταγή. Αλλά αν είχες πάει στο γραφείο στο ιατρείο, πήγα στο γραφείο, πήγα στο ιατρείο για να αξιολογήσει τις εξετάσεις που μου είχε γράψει τότε. Παρακάλαγα να πάρει ένα 20 ευρώ. Κάτσε, ιατρείο ιδιωτικό αυτό, έτσι. Ιδιωτικό ιατρείο. Είναι στο ΝΕΟΠΗ. Αλλά είναι ιδιωτικό ιατρείο. Ναι, αλλά είναι συμβεβλημένος και είναι και μέσα στον κατάλογο και στη λίστα που επιλέγεις προσωπικό γιατρό. Έτσι. Μπορεί να παίρνει κάτι από το σύστημα υγείας, έτσι. Όταν η πράξη προγραμματισμένα, δεν υπάρχει πλαίσιο όπως είναι. Φαντάζομαι και γι' αυτό. Εγώ του πάω, αν θες δώσω μου το λογαριασμό σου, να σου βάλω. Δεν προβλέπετε μάλλον. Ή αν θέλεις και στην εφημερία. Και αυτό φαντάζομαι. Από το άλλο είναι τώρα ότι ας μην με έβαζε στο ΝΕΟΠΗ, ας με έβαζε επειδή τη δεύτερη φορά, όταν πήγα εκεί, του ξα το ραντεβού γιατί έψαχνα να βρω που είναι στο Dr. Anytime. Δηλαδή, και πήγα με το Dr. Anytime και δεν πλήρωσα πάλι. Ενώ δεν θα βάλει 40 ευρώ. Πάτησα, πήγα, δεν τα βάλω να πληρώσω. Δεν ξέρω τι γίνεται. Λέω, τι γίνεται εδώ. Έχω bug στο σύστημα, αλλά το θέμα είναι ότι δεν τον μοιάζει αυτό. Φαντάζομαι έχει του κανονικού ασθενείς, έχει και αυτού που είναι προσωπικοί, είναι ο προσωπικός του γιατρός.
και τα κάνει όλα με ένα. Παίρνει λίγο χρόνο. Τι να κάνω τώρα εδώ, στο γραφείο, εδώ πέρα, εδώ, να κάτσω και μισή ώρα για να του γράψω κάτι που πρέπει να πάρει ένα ταμιφλού. Πρέπει να πάρει ταμιφλού. Έχει τη γρήπη Β. Αν θέλει να περάσει πιο γρήγορα, α πάρει ταμιφλού. Είναι και ευαίσθητο αυτό να βρεθεί στο δώσω. Οπότε δεν ξέρω. Αν αυτό μπει σε ένα πλαίσιο, θα βοηθούσε λίγο αυτό να το κάνουμε. Έχω 4 εφαρμογές που μιλάω. Στο Gmail, στο Dr. Anytime, τον κλείνω για να δω πού είναι, γιατί δεν τον παίρνω τηλέφωνο να τον κλείσω. Εγώ βλέπω, έχει ραντεβού αύριο. Άρα λέω Τετάρτη είναι γραφείο. Κάπως έτσι το πετάνω. Τώρα δεν ξέρω αν ακούει την ιστορία αυτή. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Το ορκίζομαι. Αυτό που πει Άγγελο, δεν έχω πει. Μπορεί να δείτε και τα email. Μιλές για 4 εφαρμογές, στην Κίνα γίνεται το WeChat. Ναι, κάπως έτσι. Όχι, θα σου πέρα. Για την καταδεδομένη για φόρμα. Το ενδιαφέρον βασικά σε οτιδήποτε είναι τηλέ, είναι ότι σου δίνει προσβασιμότητα σε ανθρώπους που δεν έχουν πρόσβαση σε κάτι. Τώρα, στο παράδειγμα της Βιντάου, καταλαβαίνω ότι μπορεί να δώσει υπηρεσίες σε ένα πλοίο το οποίο είναι στη μέση του ειρηνικού. Αυτό το πράγμα, το ότι δίνω πρόσβαση σε μια υπηρεσία σε κάποιον που εξ αρχής δεν την έχει, θα μπορούσε να βοηθήσει το να ισορροπήσει κοινωνικές ανισότητες ή ανισότητες γενικά στην προσβασιμότητα στην υγεία. Είμαστε πάρα μακριά. Συνδυάζοντας το όχι το προφανώς με το με διάφορα συστήματα τα οποία θα μετρήσουν πράγματι οι καταστάσεις. Δεν θα αντικαταστήσουν ένα πλάνο FaceTime. Πώς το βλέπετε αυτό? Είναι πολύ μακριά το να το υιοθετήσει κάτι τέτοια αγορά ή να γίνει. Εγώ νομίζω ότι εξαρτάται σε ποιο μέρος, γεωγραφικό πλάτος, ας το πούμε, αναφέρεται κανείς. Υπάρχουν περιοχές, όπως εδώ η Λάρισα για παράδειγμα, που έχει αρκετές δομές για να εξυπηρετήσει τις ανάγκες της. Υπάρχουν το καλοκαίρι, ήμουν σε ένα νησάκι στην Ψέριμο, που είχε ένα γιατρό γυναικολόγο. Εκεί θα βοηθήσει, γιατί εάν χρειάζεσαι κάποιος να διαβάσει ένα καρδιογράφημα και δεν ξέρω ο γιατρός που είναι εκεί, μπορεί να είναι κάποιος αγροτικός, που είναι καινούριος. Εκεί νομίζω θα βοηθήσει και να έρθει να έχεις ένα καλύτερο προϊόν υγείας για αυτές τις περιοχές και να τους κρατήσει τους ανθρώπους εκεί. Έτσι, γιατί όταν θα γεννήσουν για αυτοί, θα έχουν παιδάκια για αυτοί και τα λοιπά, θέλουν να έχουν μια ασφάλεια. Νομίζω ότι ναι, αυτό μπορεί να κάνει. Και βλέπουμε και διάφορα προγράμματα τα οποία, για παράδειγμα, ένα από τα προγράμματα τα οποία κάνει support το Gates Foundation, που είναι ένα άλλο ίδρυμα που ασχολείται με τον τρίτο κόσμο, είναι, ας πούμε, να κάνεις υπερήχους σε έγκυες μητέρες σε σκηνές. Έτσι, αυτές οι τεχνολογίες πάνε σε σκηνή, δεν είναι ο άνθρωπος που κάνει τον υπέρηχο, δεν είναι γιατρός. Είναι κάτι που εκπαίδευσαν για μία ώρα. Αλλά το AI που έχει μέσα το σύστημα, το Butterfly, μπορεί και καταλαβαίνει και κάνει ένα reconstruction από την εικόνα και την ανεβάζει πάνω και βγάζει μια διάγνωση. Αυτό σκεφτείτε τώρα να είσαι στην Αφρική, υποσαχάρια Αφρική, και να έχεις αυτή την υπηρεσία που μέχρι τότε δεν ήξερες τίποτα. Έτσι. Τώρα τουλάχιστον σε βλέπει κάποιος με ένα υπέρηχο. Νομίζω έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό, γιατί συνήθως όταν μιλάμε για καινοτομία και ειδικά στον χώρο της υγείας, όπως προηγουμένως λέμε για AI, για virtual reality, φαντάζεται κανείς πολύ ανεπτυγμένα πράγματα, αλλά είναι μερικές φορές πολύ πιο απλές τεχνολογίες που μπορείς να τις εφαρμόσεις σε τέτοιες περιπτώσεις. Αν και αυτό έχει AI υπάρχει μέσα, αλλά τέλος πάντων να βρεις πολύ φτηνές λύσεις οι οποίες να δίνουν πρόσβαση σε εκατομμύρια κόσμου και να έχει πολύ περισσότερο impact από ό,τι θα είχε το φάρμακο για το Alzheimer, ας πούμε, ή κάτι τέτοιο, λύνοντας πολύ πιο απλά προβλήματα υγείας. Δεν κάνεις τεχνολογία για την υγεία, λύνεις απλώς να λύσεις ένα συγκεκριμένο πραγματικό πρόβλημα. Ναι, γι' αυτό, δηλαδή, αφού μιλάμε για επενδύσεις σε startups, αυτό ίσως είναι που θέλουμε και εδώ στην Ελλάδα να το ενισχύσουμε. Αυτό που έχει το Ισραήλ σε πολύ μεγάλο, που βρίσκει ανάγκες πολύ συγκεκριμένες, στοχευμένες. Δεν χρειάζεται να τα κάνουμε όλα. Θα κάνουμε ένα πράγμα καλύτερα από οποιοδήποτε. Και πάμε και το κυνηγάμε. Θα βρούμε τη λύση τεχνική για να το κάνουμε. Αυτό νομίζω ότι λείπει εδώ. Εμείς εδώ ξεκινάμε ανάποδο. Παίρνω ένα grant για να κάνω μια τεχνολογία και μετά ψάχνω να βρω να την βάλω. Είναι ανάποδο το πρόβλημα. Οπότε νομίζω ότι όταν αξιολογούμε προτάσεις και όταν βλέπουμε business plans, να το βλέπουμε αυτό, να βλέπουμε πού είναι η αγορά. Έχεις κάνει τη βασική ερώτηση, ποια ανάγκη λύνεις πρώτα. Μετά θα βρεις τον τρόπο να τη λύσεις.
Αυτό το approach που λέει ο Λάβρος Γιώργο, το έχει κάνει σε κάθε σαν φιλοσοφία. Να βρείτε ανάγκη, να βρείτε τη λύση. Να λύσουμε ένα πρόβλημα. Να βρείτε το πρόβλημα, όχι τη λύση. Ναι. Πέφτετε μέσα σε κάτι το οποίο το κάνουμε χρόνια και το κάνουμε εδώ στη Θεσσαλία. Έτυχε και είμαι χαρούμενος να απαντήσω και θα είναι εντυπωσιακό αυτό. Γιατί μέσα από το eHealth διοργανώνται τα ημέρες καινοτομίας σε 35 περιοχές, περίπου τις ίδιες ημερομηνίες, τέλη Οκτωβρίου με μέσα Νοεμβρίου. Συμμετέχει το Καρολίνσκα, το Imperial, το Ούψαλα, το University of Barcelona, το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης και το ΕΚΠΟ Πανεπιστήμιο της Θεσσαλίας. Έχουμε συνεργαστεί με το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλίας από το 2018 για αυτό το πράγμα. Μας δίνει ένα ποσό που να δώσουμε στους νικητές και φτιάχνουμε ένα hackathon, ένα ideathon. Μας φέρνει τη μεθοδολογία από 2-3 πανεπιστήμια του εξωτερικού που είναι partners και πληρώνονται για να δίνουν τη μεθοδολογία σε όλους τους υπόλοιπους. Έχουμε το design thinking, δηλαδή methodology, που ξεκινάει με τα challenges, όπου μας δίνει μια λίστα από 15 challenges, ας πούμε, και διαλέγουμε τα 5 που θέλουμε να εστιάσουμε. Πέρυσι προσθέσαμε το femtech, ας πούμε, μέσα στο concept των challenges. Κάνουμε το εξής, πάμε και ζητάμε από startups ή άλλους που είναι ειδικοί στον τομέα να περιγράψουμε ένα βιντεάκι το challenge, αν μπορούν εθελοντικά. Η Βιντάβ, ας πούμε, και έχει περιγράψει το κομμάτι του AI in healthcare και του digital health. Το έχουμε δει, άμα μπείτε στο Innovation Days 2021, έχει 5-6 βιντεάκια για το τι είναι το challenge, ώστε να το βλέπουν οι μαθητές και οι φοιτητές πριν πάνε στο διαγωνισμό. Αν τους αρέσει να έρθουν και να έρθουν ένα challenge. Διαλέγουν το challenge και μετά αρχίζουν και ψάχνουν να βρουν, περιγράφουν το πρόβλημα. Δηλαδή, κανονικά περιγραφή του προβλήματος. Αυτό είναι 3 μέρες τώρα που το κάνουμε. Το κάναμε κανονικά live παλιότερα. Τώρα το κάνουμε μέσω του MS Teams. Χωρίζονται σε channels, ανά ομάδα. Έχουμε κανάλι Ask the Mentors, κανάλι Ask the Facilitators, κανάλι ένα-ένα για κάθε ομάδα. Και μπαίνουν οι ομάδες δικό τους μέσα. Αρχίζουν και γράφουν το πρόβλημα πάνω στο challenge που έχουν σκεφτεί. Αρχίζουν και γράφουν μετά κάποια solutions που μπορούν να έχουν σκεφτεί. Τα βάζουν σε ένα πλέγμα, διαλέγουν ποια είναι η πιο value for money λύση που σκέφτονται και την ψηφίζουν. Προχωράνε παρακάτω και αρχίζουν και κάνουν ένα πρωτότυπο. Ας πούμε, με οποιοδήποτε από τα εργαλεία υπάρχουν αυτή τη στιγμή online, που μπορεί να φτιάξει ένα mock-up, όπως το λέμε, ένα ψεύτικο πρωτότυπο έτσι, για δοκιμή. Και τους λέμε, αν προλάβουν μέσα στις 2 μέρες, να πάρουν από τους mentors και feedback. Δεν ξέρω αν επιδόσεις να αφούς εδώ, Γιώργο. Μέντορας κάθε χρονιά εδώ, δηλώνει τις ώρες που μπορεί να διαθέσουν. Τα παιδιά μπαίνουν μέσα για την ώρα που μπαίνει και ο Γιώργος, για παράδειγμα, και οποιοδήποτε άλλος. Και τους λέει ο Γιώργος τι να κάνουν για την εφαρμογή που έχουν, για να τους λέει, ξέρω εγώ, για το διαβητικό πόδι. Έχουν σκεφτεί μια λύση αυτή. Να κάνει μια διάγνωση για το αν πας χειρότερα ή καλύτερα. Θέλουν να πάρουν κάποια insights. Θα ρωτήσουν τον Γιώργο τα παιδιά. Συνεχίζεται όλη αυτή η διαδικασία. Φτιάχνουμε μια παρουσίαση, έχουμε 5-6 evaluators, καθόμαστε τελευταία μέρα, κάνα 5ωρο, παρουσιάζονται οι λύσεις και ο πρώτος νικητής παίρνει 1.000 ευρώ, τα παιδιά τα μοιράζονται τα λεφτά, ο δεύτερος παίρνει 800 και ο τρίτος 600. Οι πρώτοι νικητές από κάθε χώρα πηγαίνουν στον τελικό που γίνεται σε διάφορες χώρες κάθε φορά και το κουλό, να το πω ήταν ότι πέρυσι κερδίσαν τα παιδιά από τη Λαμία τη δεύτερη θέση στον πανευρωπαϊκό, δηλαδή φαντάζομαι να κερδίζει τώρα το Καρολίνσκα. Το πατάει post κάθε εβδομάδα. Οπότε ήταν εντυπωσιακό. Τα παιδιά είχαν μια λύση για να κάνει το θα σχεδιάσει τέλεια. Ήταν πιο ωραίες οι παρουσιάσεις τους από αυτές που έβλεπα σε τελικούς διαγωνισμών άλλων, να μην πω ονόματα διαγωνισμών. Είχαν μια λύση για τους πόνους κατά την έννοια, ας πούμε, κάποια patch που υπήρχαν. Είχαν κάνει ακόμα είχαν σχεδιάσει ακόμα πιο ενδιαφέρον τρόπο. Είχαν μετρήσει το πώς τελικά οι θερμότητα που θα παράγουν αυτά τα patch και θα σε βοηθάνε να αυξάνει την κινητικότητα. Μετράει αυτό, αν είσαι όρθιος, αν κινείσαι, αν κάνεις τις κανονικές δουλειές, δεν θα μετράει. Διάφορες συμβουλές κτλ. Είναι μια ολιστική προσέγγιση, πολύ ωραία δειγμένη. Και είχαν επιλέξει και το κάτσι θέμα της χρονιάς, το femtech, και πήραν 4η θέση. Δεν το πιστεύαμε κι εμείς εδώ. Οπότε, όντως, δεν ξέρω να το ψάξεις το ίδιο. Βάλτε με και εμένα. Θέλετε πώς θα βοηθήσω. Εγώ ευχαριστούμε πιο πολύ από όλα. Ο Άγγελος εδώ είναι χρόνια facilitator και mentor συντονιστής στο Enterprise Europe Network και έκανε άλλα πράγματα, business. Τώρα είδαμε ότι έχουν πλάκα έτσι αυτά με τα παιδιά. Και ενδιαφέρον πολύ. Οι λύσεις είναι φοβερές. Βάλτε με και εμένα στο ευρυτή. Άμα δηλώσετε κάποιο χρόνο, πρώτα απ' όλα μπορείτε όλοι να έρθετε να μπείτε σαν mentors και facilitators στο iDays που θα γίνει 8, 9, 10 Νοεμβρίου, πάρουμε το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλίας, αν έχουν λυθεί προβλήματα που προκαλεί θάνατος της. Τώρα το άγχος, πώς θα γίνει αυτή η εκδήλωση. Και το άλλο στο συμπίεση, startups και hospitals, εμείς θέλουμε να έρθουν όποιες
startups δεν έχουν μπει να μπουν μέσα στο πρόγραμμα και έχουμε 18 νοσοκομεία κλινικές φέτος. Το πρόβλημα πάντα είναι ότι καμιά φορά είναι busy, γιατί τους στέλνεις στη startup, την έχουν ξαναδεί, αλλά δεν μπορούν να κάνουν τη συνάντηση. Εντάξει. Δηλαδή δεν προλαβαίνουν τίποτα. Έχουμε πετύχει και πέρυσι πετύχαμε 17 συνεργασίες. 4 πιλωτικά γίνανε χωρίς να πάρουν λεφτά οι startup που πήραν τα data, 4 επιχειρηματικές συνεργασίες και 9 φορές κατέβασαν μαζί προτάσεις ευρωπαϊκά από αυτό το πρόγραμμα. Πάω στον άλλο τεχνολογικό τομέα. Στο application του. Ήταν η άλλη ότι είναι μια επένδυση από το χώρο. Ναι, και γενικά, ποιο βλέπεις το potential αυτού του χώρου, αν μπορεί να μας πει. Η εταιρεία για την οποία μίλησα χρησιμοποιεί το VR για να κάνει φυσικοθεραπεία μέσα στο virtual reality. Οπότε αυτό τώρα έχει διάφορα πλεονεκτήματα. Ένα είναι ότι γίνεται πιο ενδιαφέρον όλο αυτό το παιχνίδι, γιατί όποιος έχει κάνει φυσικοθεραπεία μπορεί να καταλάβει ότι είναι ένα πολύ βαρετό κομμάτι. Και ειδικά όσο μιλάμε καθαρά για κινητικότητα, έτσι, δεν μιλάμε για ασκήσεις με ενδυνάμωσης, αλλά καθαρά πρέπει να κάνεις να τεντώσεις το χέρι σου 1000 φορές. Οπότε στο βάζει αυτό μέσα σε ένα παιχνίδι. Και εκτός από αυτό μπορείς να το κάνεις οπουδήποτε, μπορείς να το κάνεις στο σπίτι σου, μπορείς να το κάνεις μόνος σου, χωρίς απαραίτητα να έχεις την εποπτεία ενός φυσικοθεραπευτή. Και επίσης μπορεί να δίνει και feedback, γιατί μπορεί να βλέπει αν κάνεις σωστά τις ασκήσεις, οπότε να σε διορθώνει κιόλας. Πράγματα τα οποία θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά και αυξάνεις πολύ το χρόνο που μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και τελικά να γίνεις καλά. Υπάρχουν διάφορες εφαρμογές, δηλαδή και με αμοιβώς virtual reality, υπάρχει άλλο που βάζεις στο κινητό σου απέναντι και σε παίρνει βίντεο την ώρα που κάνεις τις ασκήσεις. Υπάρχουν διάφορες μορφές, ας πούμε, αυτής της ιδέας. Και θεωρώ ότι είναι μια πολύ έξυπνη χρήση της νέας τεχνολογίας. Βασικά, σου δίνει ώρες, δηλαδή κάνεις μια μόχλευση, ας το πούμε έτσι, στους λίγους ψυχοθεραπευτές που έχεις, να μπορούν να βλέπουν πολύ περισσότερους ασθενείς και πολύ περισσότερες ώρες. Εγώ δεν έχω ασχοληθεί με VR καθόλου. Δεν έχω δει ούτε cases, δεν είναι στις χώρες που δεν ξέρω. Γιώργο, εσύ. Στην Ελλάδα έχουμε δει μια-δύο εταιρείες που κάνουν τα 3D models και virtual reality models για training. Η όραμα VR και η 3D Med World, τις δύο τις έχω δει δηλαδή, έχουν συμμετάσχει σε κάποια προγράμματα, δεν ξέρω αν έχουν κερδίσει, δεν το θυμάμαι. Ξέρω ότι είναι βασισμένες σε αρκετές ποσότητα ερευνών στο κομμάτι. Την έχουν μελετήσει όλοι και την έχουν βάλει το απάβγασμα μέσα στο πόσο ο εγκέφαλος τελικά αντιλαμβάνεται και μαθαίνει καλύτερα από κάτι που το βλέπει και εκείνη τη στιγμή real time. Θα θυμάμαι, μας έλεγαν τα παιδιά τότε. Ένα πολύ ενδιαφέρον που άκουσα μιλώντας με τις ιδρύτριες της εταιρείας αυτής είναι ότι κυρίως, όπως είπα, απευθύνονται σε ανθρώπους που έχουν πάθει εγκεφαλικό, που σε γενικές γραμμές είναι μεγαλύτερης ηλικίας. Και αυτό που πάθει το εγκεφαλικό συνήθως κλείνεσαι και στο σπίτι όλο και περισσότερο, γιατί δεν μπορεί να κινηθείς τόσο εύκολα, η ζωή σου αλλάζει αρκετά. Και φορώντας το virtual reality, γιατί έλεγα εγώ έτσι, όπως σκέφτεσαι κανείς, λες το virtual reality είναι μια τεχνολογία για νέους που καταλαβαίνουν περισσότερο. Τώρα ένας άνθρωπος μεγάλης ηλικίας θα φορέσει το VR, φαινόταν πολύ έξω από σαν ιδέα που λίγο κουλό. Και μου λένε όχι, λέει, γιατί αυτοί που είναι κλεισμένοι στο σπίτι, μεγάλοι άνθρωποι, δεν έχουν να μιλήσουν με κανέναν, δεν έχουν κύκλο, και ξαφνικά φοράνε ένα κράνος και βρίσκονται σε έναν άλλο κόσμο. Και είναι σαν να τους δίνεις ζωή από την αρχή, γιατί μπορούν και πάνε βόλτα, βλέπουν ότι πίνει στο πάρκο, ότι κάνουν. Και είναι δηλαδή το ανάποδο από αυτό που θα περίμενα να ακούσω. Και πάνω σε αυτό βλέπω επίσης εταιρείες που το χρησιμοποιούν για εφαρμογή ψυχικής υγείας. Και εκεί έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί μπορείς να βλέπεις άλλα περιβάλλοντα, ότι είσαι κάπου αλλού, ξέρω εγώ, ή ακόμα και με πιο, να σου δείχνει εικόνες που να σε βοηθάνε συνείδητα, ας πούμε, να ηρεμήσεις. Αν έχεις αγοράσει το βίντεο, πατάς σε ένα σούπερ μάρκετ, ας πούμε, και το αισθάνεσαι. Ή σου δείχνει λιπάτια και κάπως ηρεμείς όταν έχεις άγχος, ας πούμε. Δηλαδή υπάρχουν πολλές προεκτάσεις που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον.
πάνω στο που λέω στο mental health, νομίζω ότι γενικά γίνεται όλο και πιο σημαντικό. Για καλούς και για κακούς. Θα γίνεται όλο και πιο σημαντικό. Δεν ξέρω εκεί πάνω τι trends ή από την εμπειρία σας και από το expertise σας που έχετε δει εκεί πάνω. Έχετε δει κάτι σχετικό το οποίο αξίζει να συζητηθεί πάνω στο mental health, σαν trend. Έχω δει μερικές λύσεις, ξέρω την εταιρεία τη Wellix, είναι στο Συμβίασης, ασχολείται και με το mental health στον χώρο εργασίας. Δεν μπορώ να πω ότι έχω εντρυφήσει στη μεθοδολογία, αλλά πιστεύω ότι όλα αυτά είναι θετικά με αποτελεσματικά. Όταν μπαίνουν μυαλά μηχανικοί, επιστήμονες, γιατροί πάνω και φτιάχνουν μια startup, βγάζουν λύσεις, θεωρώ μόνο καλό μπορεί να βγει από αυτά. Και τώρα, όχι από το eHealth, αλλά από το Enterprise Europe Network πριν 4 χρόνια, είχε έρθει μια εταιρεία, ήταν βρετανική και ζητούσε ειδικούς σε θέματα ψυχικής υγείας, ώστε να βελτιώσει την τεχνολογική της λύση. Στο Enterprise Europe Network, ένα άλλο δίκτυο πάλι ευρωπαϊκό, κάνουμε ματσαρίσματα. Business partnerships, technological collaboration partnerships κτλ. Ή βρίσκουμε partners να κατέβουν μαζί σε ευρωπαϊκά. Και οι Άγγλοι ζητούσαν μια ειδική σε αυτό το κομμάτι, στο κομμάτι του πώς τελικά ήταν στο notion of time. Ας πούμε, σε technological means, πώς αλλάζει ο χρόνος στις τεχνολογίες εμπίθησης χρήστη. Και εμείς βρήκαμε, ήταν ένα εργαστήριο εδώ, θυμάμαι το όνομά της, Αργυρό Βατάκη λέγονταν, είχε ένα εργαστήριο συγκεκριμένο, τους ήταν ψυχίατρος, τους συνδέσαμε και υποτίθεται ότι θα προχωρούσαν παρακάτω μας. Εμείς παίρνουμε το τυράκι μας όταν κάνουμε τη σύνδεση. Οπότε μετά η αλήθεια δεν το έκανα ότι έγινε και έχει νόημα να δω τι έχει γίνει τελικά. Γιατί εμείς τους φέραμε σε επαφή και κάναμε μέσα τα χέρια της. Για να βελτιώσουμε την τεχνολογική λύση της άλλης εταιρείας για να πάει στην αγορά. Έχουμε καταγράψει το report και έχουμε και το όνομα της άλλης εταιρείας. Δεν το θυμάμαι τώρα αυτή τη στιγμή. Περάσει 4 χρόνια. Ήταν ένα από τα λίγα technological partners που έχουμε κάνει. Κάνουμε και πολύ research partners. Τα tech και τα business μας είναι δύσκολο. Αλλά έχουμε δει και υπάρχουν κάποιοι που είναι ειδικοί στο κομμάτι. Όπως ειδικά τώρα δεν ξέρω, πάλι μέσα έχω ακούσει συχνά προβλήματα τέτοιου είδους ψυχολογικής φύσεως μέσα και μετά και την πανδημία, ας πούμε, το έχουμε πάρει πιο σοβαρά υπόψη. Ξαναλέω, αν είχα και ένα ψυχολόγο Skype στον τον άλλον, δεν πληρώνω τίποτα, κατά καλό γι' αυτό. End-to-end service. Έσω το ChatGPT, όλα θα πάνε καλά. Αυτό για παράδειγμα, ήταν στα πλαίσια του telemedicine, έτσι. Επειδή στην πανδημία ήμουνα στην Ελβετία, μέναμε στην Ελβετία τότε, και είχα πολλούς φίλους Έλληνες εκεί που όλοι ξαφνικά νιώσαν την ανάγκη να έχουν ψυχολόγο, ψυχαματική κτλ. Και για διάφορους λόγους υπήρχε μια προτίμηση να έχεις Έλληνα. Δηλαδή, ως Έλληνας θέλω να μιλάω ελληνικά με τον ψυχολόγο. Ναι, εδώ θες πλατφόρμα. Γιατί δεν μπορώ. Δηλαδή, είναι η γλώσσα μου. Ας πούμε, μπορώ να εκφραστώ καλύτερα. Και πραγματικά είδα πάρα πολύ κόσμο που μιλούσε με ψυχολόγους στην Ελλάδα, μέσω Skype, ας πούμε, ή οτιδήποτε, κανονικά συνεδρία, ξέρω εγώ, τόσο η ώρα κτλ. Που είναι ένα πράγμα που μπορεί να γίνει αρκετά εύκολα. Αυτό είναι ωραία ιδέα για startup που να σε συνδέει με ψυχολόγους ή με θεραπευτές της διασποράς, όχι μόνο Έλληνες, και ο Ιταλός που έχει πάει. Αυτό κάνει ο Θάνος εκεί. Της διασποράς. Ναι, ωραίο. Για digital nomads, ναι, για nomads. Εδώ τώρα, πόσες startup έχουμε εδώ σήμερα, ή σχεδόν startups, σηκώσουμε χέρι. Βλέπω κι άλλους που είναι σχεδόν startup. Έχετε σκέψεις, ερωτήσεις, κάτι, μην μιλάμε μόνο μεταξύ μας, και κακώς τα γράφουμε, έχετε κάτι να ρωτήσετε, να συμπληρώσετε, να κριτικά, να σας λέμε κάτι. Εγώ ένα σχόλιο για αυτό που είπατε τώρα. Μια φίλη που έκανε και υπνοθεραπεία μέσω της 3 ώρες. Οπότε έχει πάει εκτός του ψυχολόγου, υπνοθεραπεία 3 ώρες. 3 ώρες κάποιος την κοιτούσε να κοιμάται. Ήταν και ήταν Θεσσαλονικιάνικη κιόλας και έκανε 3 ώρες υπνοθεραπεία. Έχει computer vision ή είναι μόνο ο άνθρωπος? Μόνο με Google Meeting. Ενδιαφέρον. Και ίσως υπάρχει για startups πραγματικά, δηλαδή αυτός ο χώρος είναι πραγματικά φτηνός στην έννοια ενώ της επένδυσης που χρειάζεται κανείς για να αναπτύξει τέτοιου είδους λύσεις. Και όχι τόσο regulated όπως λες. Τα wellness, τώρα είναι πεδίο, αλλά θέλει μετά να εστιάσει σε marketing, σε sales, να περάσει στους άλλους. Και παρατηρούμε όμως ότι οι δυνατές startups, όχι στο health,
αυτές που πάρουν μεγάλη σηματοδότηση πέρα από τα marketplaces, οι tech-oriented, ας πούμε, και ήταν η Think Silicon, ας πούμε, ήταν spin-off, ήταν και μέσα ερευνητές. Ήταν βαριά πράγματα, έτσι. Ή θα πρέπει να έχεις το βαρύ spin-off που κάτι που δεν έχει βρει κανένας άλλος, ή μετά να παλέψεις να είσαι ο top στο market σου γρήγορα. Με τεχνικές, είτε διασφάλιση, είτε ταχεία στις αγορές, είτε με marketing. Αυτά τα δύο πλέον. Ή θα είσαι ένα technological edge. Το διαβάζω στα MIT Review. Ναι, ή θα είσαι technological edge, ή θα είναι. Αλλά στο κομμάτι του privacy data security, υποθέτω ότι όλα τα χρόνια φαίνεται θα γίνει το regulatory framework, θα γίνει αρκετά πιο. Αν το μελετήσει σε βάθος αυτό, κάτι θα βγάλει από τη μέσα. Άμα μπορεί να πώς θα υλοποιήσει από τη μέσα. Να δημιουργήσει και βάλει σε άλλες εταιρείες. Μπορεί και να γίνει critical. Είπαμε data anonymization εταιρείες, ξέρω εγώ, για τα patient data. Ήταν κάνει μόνο αυτό. Τις είχαμε δει αυτές τις εταιρείες. Υπήρχαν εδώ και 5-6 χρόνια. Φαντάσου τι άλλα μπορεί να κάνει. Ναι, αυτοματοποιούνται αυτά τώρα πλέον. Δηλαδή τα data και με blockchain μπορείς να τα κάνεις anonymize και μετά να μπορείς να χρειαστεί να κάνεις retrieve. Αλλά και επίσης άλλες μετρήσεις, ας πούμε, ξέρετε, οτιδήποτε και να μετρήσει είναι ένα biomarker. Ακόμα για το καρδιογράφημά σου είναι βιομετρικό. Έτσι. Ο καθένας μας έχει διαφορετικό καρδιογράφημα. Τώρα, ας πούμε, υπάρχουν τεχνολογίες. Εγώ τώρα ασχολούμαι με ένα πρόγραμμα στο οποίο κάνουμε anonymize τα MRIs. Γιατί τα MRIs σβήνει το όνομα, αλλά η φάτσα σου είναι εκεί. Αν είναι ένα brain scan. Οπότε μπορείς να κάνεις ένα 3D reconstruction, σου λείπουν τα μαλλιά μεν, αλλά έχεις, για μένα στο πούμε είναι πολύ απλό. Οπότε υπάρχουν ας το πούμε, συστήματα που αυτόματα αφαιρούν τη μύτη, τα αυτιά, το στόμα, για να μπορείς να κάνεις share τα data και να μην μπορείς να κάνεις τις close identity. Οπότε το βλέπουμε αυτό. Φωνή. Η φωνή είναι ένας biomarker, έτσι, το πώς μιλάς στο Parkinson, στο Alzheimer's, είναι πολύ σημαντικό. Εάν υπάρχουν voice altering technologies που παίρνουν τη φωνή, την αλλάζουν, non-reversibly. Δεν μπορείς να ξαναγυρίσεις πίσω. Και έτσι μπορείς να κάνεις datasets μεγάλα, τα οποία μπορείς να μοιραστείς πλέον για έρευνα, για διάγνωση κτλ. Για benchmarking, για regulatory, χωρίς όμως να έχεις το ρίσκο να ακούσεις το θείο σου να μιλάει. Είπες για τη φωνή, πάλι στο Ισραήλ, το repeat τους. Τεχνίων. Στο Startup Nation Central. Μας λέγανε για μια εταιρεία η οποία μιλάς στο τηλέφωνο και όσο μιλάς, αυτό καταλαβαίνει αν έχεις σε όριο να πάθεις με κρίση HAP. Όταν έχεις HAP. Πρώτα πώς αναπνέεις. Ναι. Ενδιαφέρον. Από την άλλη, μετά σκέψου όλες αυτές τις τεχνικές που θα τις χρησιμοποιούν τελικά ασφαλιστικές. Παίρνουν τα δεδομένα, τα ξέρουν. Εδώ μιλάει ο γιατρός που πήγα. Αυτός πάλι ήταν φοβερό, να μην πω την άλλη λέξη. Του λέγα, μου λέει τι έχεις, Γιώργο. Λέω αυτό. Δεν τα βάλουμε όλα μέσα. Γιατί κάποια στιγμή θα κάνει ιδιωτική ασφάλιση και θα πρέπει να τα πει. Λέω καλά, μην τα βάλει. Αλλά σκέψου τώρα τι θα μπορούν να παίρνουν από όλα αυτά. Έτσι. Άρα μπαίνουν νέες άλλες τεχνικές μέσα. Εδώ είναι άλλο να αλλάζουμε θέμα, αλλά πλέον από ένα τηλεφώνημα μπορείς να καταλάβεις το ρίσκο για Πάρκινσον στην Alzheimer's. Οπότε εσύ παίρνεις τηλέφωνο την ασφαλιστική να ρωτήσεις, ρε παιδιά, πώς κάνει αυτό το πακέτο να το αγοράσω. Το πακέτο δεν έχει. Σου λέει βέβαια ότι τα δεδομένα σου θα χρησιμοποιηθούν κτλ. Ή μπορεί να πάρεις τηλέφωνο να πεις ότι ξέρει κάτι, έκανα μια εγχείρηση, μια κύλη και δεν μου έχουν πει τα χρήματα ακόμα. Αυτό μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και να δεις αν αυτό θα πάρει από τις χάμηλες και το ανεβάζει στα premium. Βέβαια γίνεται φτηνότερο για τους υπόλοιπους. Ναι, εγώ διαφωνώ με αυτό. Εμένα μου αρέσει το Obamacare, το οποίο είναι όλοι, δεν έχει τέτοια πράγματα. Εδώ στην Ελλάδα ακόμα δεν έχουμε τόσο δημοκρατία. Ναι. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ωραίες συζητήσεις και είναι και βιβλιοσκοπημένες να τις προωθήσουμε ίσως, γιατί είναι για μεγάλο κύκλο. Ειδικά αυτά που αναφέρεις, γιατί αναφέρεις συγκεκριμένα προγράμματα